Παιδιά, για να ενισχύσετε την προσπάθειά μας και ξέρετε ότι είμαστε ανεξάρτητοι. Δηλαδή δεν έχουμε μανατζερικά, δεν έχουμε κόμματα, δεν έχουμε παπάδες από πίσω. Δεν μας βοηθάει κανείς. Η χορηγή μας είναι ότι είναι και ότι είστε εσείς. Like. Κάντε like. Φιλιά. Σε μεγάλη φόρμα η Arsenal για σένα. Καλημέρα. Καλημέρα στους φίλους του Μετρόπολης, καλημέρα στον Γιάννη το Χιλίδη. Γεια σου, Φαλάκρα! Τον γιατρό, τον Ηρακλειδέα, ο οποίος παρακολουθεί όλα τα παιχνίδια πλην του Ηρακλή. Όχι, παρακολουθείς. Πήγα και στην Τούμπα. Από κοντά το είδα το παιχνίδι. Α, πήγε στην Τούμπα. Την ομάδα Μακτσέρας την παρακολουθώ τακτικά. Ναι. Δεν με απαγορεύεται. Ναι. Εντάξει. Δεν εκδηλώνομαι βέβαια τις περισσότερες φορές. Δεν είμαι και συναισθηματικός άνθρωπος. Δηλαδή μπορώ να το δω και με πολύ ψυχρότητα, να το δω καθαρά ποδοσφαιρικά. Είσαι ψυχρός άνθρωπος. Μ' αρέσει και αυτό το ναι. Άμα δεν είσαι ψύχρεμος, ναι. Δεν προχωράς στη ζωή σου. Ναι. Λογικός. Λογικός, ναι. Το συνέστημα σκοτώνει. Πάντα. Πάντα. Δεν σε αφήνει να δεις καθαρά. Έτσι ακριβώς. Το συνέστημα. Ποιος είπε? Μίλησε ο Χρήστος. Ποιος Χρήστος? Από το υπερπέραν. Ο κομμουνιστής. Εντάξει. Τι είπε, η αστεροειδή μας είπε. Ταλαροειδή. Εσύ κοίτα την αριστερά που έχει από αυτό το λαό να πούμε και. Εντάξει, λοιπόν. Φωνάζει. Λέγε. Πέρασαν δύο ωραίες βραδιές Champions League. Ναι, τη μία δεν την είδα χθες, είχα πολλές δουλειές. Είδαμε ένα Πασταθόπουλο να διαπρέπει. Σε ένα πολύ κρίσιμο παιχνίδι για την Dortmund. Τελικά είναι ο καλύτερος στόπερ όλων των εποχών. Στο επίπεδο που παίζει, ναι, δεν το συζητάμε. Δεν έχει φτάσει ποτέ κανείς τόσο ψηλά. Να παίζει. Το Λουκανίδης που έλεγε ο Κίτρας. Τώρα δεν μπορώ να συγκρίνω έναν επαγγελματία ποδοσφαιριστή με έναν αριστέχνη. Δεν υπάρχει μέτρο σύγκρισης. Δεν υπάρχει μέτρο σύγκρισης. Δηλαδή, τώρα, αν υπήρχαν αθλητές καλοί στις αρχές του επαγγελματικού ποδοσφαίρου στην Ελλάδα που δεν τους δόθηκε ευκαιρία να παίξουν στο εξωτερικό και χάθηκαν στο φτωχό ελληνικό πρωτάθλημα, μπορεί να έχει γίνει και αυτό. Δηλαδή, δεν κάποιοι νομίζω, να χάθηκαν. Οι Έλληνες ποδοσφαιριστές της δεκαετίας του 60 ήταν μακράν πίσω από την Ευρώπη. Δηλαδή, αυτοί που γίναν μύθοι στην Ελλάδα με την εθνική τρώγαν 5, 4, 7, 6, 5, 4, 3 κτλ. Σίγουρα κάποιοι τώρα ατομικά θυμούνται. Αν φεύγαν από την Ελλάδα και πήγαν σε μια σοβαρή ομάδα του εξωτερικού μπορεί να στεκόντουσαν. Ναι. Κάποιοι αποσπασματικά. Δηλαδή ο Αναστόπουλος πιστεύω σαν επιθετικός πήγε στο εξωτερικό, το δοκίμασε, καλά πήγε στην Αβελίνο. Στάθηκε. Ναι. Δεν ήταν ας αυτό που λέμε να φύγει όχι, με κάτω το κεφάλι. Ήταν από τους καλούς και αθλητικούς σεντρεφόρ. Ναι. Και έξυπνος πάρα πολύ. Δηλαδή ήταν χωρίς ιδιαίτερα σωματικά προσόντα, έκανε τεράστια καριέρα. 1,73. Ναι. Αλτικός. Ναι. Ελουροειδής. Μπορούσε να γίνει και εξτρέμ κατά συνθήκη, να πασάρει. Μα εξτρέμ έπαιζε στην αρχή. Να παίξει και ψηλά, δυνατό στο κεφάλι. Εξω δεξιά έπαιζε. Καλό μακρινό σουτ. Ναι. Εντάξει. Θεωρώ ότι είναι ανώτερος παίκτης του Σαραβάκου από αυτούς που θυμάμαι εγώ όταν ήμουν παιδί. Ναι. Γι' αυτό θυμάμαι τη δεκαετία του 80 χαρακτηριστικά. Κάποιοι ξεχώριζαν. Βέβαια πολύ αργό ποδόσφαιρο. Το μισό χρόνο του παιχνιδιού το καταναλώναμε στο να γυρνάει ο σέντερ μπακ την μπάλα στο τερματοφύλακα για να την μπλοκάρει. Χανόταν χρόνο. Γι' αυτό παίζαν και πιο αργά. Ναι. Άλλαξε λίγο φυσιογνωμία του παιχνιδιού με αυτή την αλλαγή του κανονισμού. Ναι. Έπρεπε ο τερματοφύλακα να παίξει και με τα πόδια πια. Ναι. Γι' αυτό σιγά σιγά και αυτό πρέπει να αλλάξει. Γιατί έχουν βέβαια σήμερα. 32 χρονών οι παίκτες ήταν γέροι. Βέβαια σήμερα είδαμε κάτι το οποίο μας ξένησε. Ότι η ίδια η Manchester City πληγώθηκε και προδόθηκε από αυτή την αιμονή του Guardiola να βάλει και τον τερματοφύλακα στη συμμετοχή του παιχνιδιού. Είναι ασύλληπτα. Κακό. Εντάξει. Ναι. Η Μπαρτσελόνα σήμερα ήταν τρομερά κοινική. Η Μπαρτσελόνα, φίλε, κοίταξε τώρα. Δεν πας. Δεν θυμάμαι πιο κοινική η Μπαρτσελόνα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Τελευταία δεκαετία. Δεν μπορώ να καταλάβω τον Guardiola πώς να πούμε. Δημιούργησε απέναντι στο δημιούργημά του. Δεν ήξερε. Παιδί μου, όταν ήταν προπονητής της Μπαρτσελόνα. Mm-hmm. Και την κάναμε pressing ψηλά την Μπαρτσελόνα όταν ήταν αυτός προπονητής. Δεν τους διέλυε ο Γκουαρδιόλα σαν προπονητής. Δεν θυμάμαι ομάδα. Δεν παρακαλούσε. Που την Μπαρτσελόνα του Γκουαρδιόλα να την έχει παίξει με pressing ψηλά. Ναι. Ποτέ. Αυτός τι πήγε να κάνει σήμερα. Να βγάλει εντάσεις στην άμυνα της Μπαρτσελόνα. Τελικά αποδείχθηκε ότι βιολογικά δεν μπορούσε να το εξυπηρετήσει. Ποιος μπορεί βιολογικά. Ποιος μπορεί βιολογικά να κάνει pressing ψηλά στην Μπαρτσελόνα. Και μάλιστα στο Camp Nou, όχι στην έδρα του. Ναι, ποιος πες μου. Στο πρωτάθλημα. Τη Ισπανία, όσοι το κάνανε, φύγανε κάτω από 4 γκολ, δεν έβγαινε κανένα. Ένα μόνο προπονηταρά μπορούσε να αντιμετωπίσει την Παρσελόνα. Δύο προπονηταράδε. Ο ένα ήταν ο Μουρίνιο, και ο άλλο ήταν. Καλέ εποχέ του με την Ίντερ. Και ο άλλο ήταν ο Σιμεώνε. Ο Σιμεώνε. Αυτοί οι δύο στην ιστορία γράφτηκαν. Αυτοί που κατρίσαν τα εξτρέμ. Ναι. Οχτάρο εξάρια, οχτάρο δεκάρια. Εντάξει. Βγαίναμε τα μπακ. Ναι, ναι.
Εντάξει. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι η City του Γκουαρδιόλα προσπαθεί να μιμηθεί το ποδόσφαιρο της Μπαρτσελώνα. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται όμως. Δεν υπάρχει ξανά Τσάβι και Ινιέστα στα καλά βιολογικά τους χρόνια. Δηλαδή τώρα, άμα συνεχίσει αυτό το βιολί και δεν αλλάξει, δεν αλλάξει το βιολί στην Αγγλία, θα φάει και φάπες. Πάντως φαίνεται για κάτι άλλο. Δεν μπορείς να μιμηθείς. Το μέτριο επίπεδο των ομάδων της Premier League. Ναι. Κάποιοι λένε η Premier League είναι το καλύτερο πρωτάθλημα του κόσμου. Εγώ διαφωνώ ριζικά. Αθλητικά τα τέσσερα μεγάλα είναι το χειρότερο. Είναι πολύ χειρότερο και του Ιταλικού πρωταθλήματος σε επίπεδο αθλητικότητας. Δηλαδή, αν δεις μια καλή Ιταλική ομάδα, τρέχει περισσότερο, τακτικά είναι πιο άρτια. Νομίζω ότι πρέπει να αναθεωρήσουν οι Άγγλοι. Τα πολλά χρήματα τους έχουν κάνει κακό. Ναι. Η Νάπολη την πάτησε όμως σήμερα. Νομίζω ότι η Νάπολη είναι θέμα καθαρά πνευματικό, γιατί έχει χάσει το βασικό της φορ, το Μίλικ, και με τη Ρώμα και με την Μπεσίκτα σήμερα ήταν πολύ ασταθής. Ναι. Στο κομμάτι το πνευματικό. Νομίζω ότι σιγά σιγά θα βρει τη φόρμα της και το πολύ κρίσιμο παιχνίδι που θα παίξει στην Τουρκία σε 2 εβδομάδες ίσως να της δώσει πίσω αυτό που λέμε την αυτοπεποίθηση που έχει χάσει ως ομάδα. Βιάγκρα έχεις πάρει ποτέ? Όχι. Δεν έχεις ανάγκη, είσαι πολύ μικρός ακόμα. Εντάξει, και νέοι άνθρωποι πλέον κάνουν χρήση του Βιάγκρα γιατί πιστεύουν. Ο Αβράμογλου πουλάει το Βιάγκρα το φυτικό. Σαν και αυτό που πήρε ο Όντομ. Ο Όντομ τι πήρε? Ο μπασκετμπολίστας. Το έκανε κράμα με αλκοόλ και, ναι, και τον χάσαμε. Κόντεψαμε να τον χάσουμε. Είναι επικίνδυνες αυτές τις ουσίες. Καλύτερα να μην τις προμοτάρουμε. Εμείς λοιπόν, αλλά το φύλλο χορηγός. Λοιπόν, όχι, εμείς λοιπόν έχουμε καθαρά φυτικό. Καθαρά φυτικό, αφροδισιακό προϊόν. Τον τρόπο δράση δεν ξέρουμε. Φυτικό Viagra που προσφέρει τις ίδιες επιδόσεις χωρίς ίχνος φαρμακευτικών ουσιών. Πώς κάνουν, ρε παιδί μου. Πώς τους λένε αυτοί οι οποίοι κάνουν την ομοιοπαθητική και δεν χρησιμοποιούν φάρμακα? Υπάρχει σίγουρα, ναι, μέσα η χημική ουσία αντίστοιχη, ναι, όπως είναι. Ναι, πολύ ελάχιστη. Και αυτή η αναστολή, ναι, φωσφοδιαστεράσης που. Όσους έχουν έτσι προβλήματα στη αισθητική λειτουργία ή απλώς θέλουν να έχουν καλύτερες επιδόσεις στην ερωτική του ζωή και χωρίς ρίσκο για την υγεία τους, όπως έχει συμβεί με διάφορα φαρμακευτικά σκευάσματα, μπορούν να πάρουν το Epimedium. Medium Epi. Epimedium. Είναι εγκεκριμένα από τον ΕΟΦ. Ναι, το βρίσκεται μόνο στον Αβράμογλου στην πλατεία Εμπορίου. Το Epimedium το βρίσκει στον Αβράμογλου και είναι ένα φυτικό Viagra. Καθαρά φυτικό προϊόν με συστατικά το βασιλικό πολτό, δύο είδη ginseng, σιβηριανό και αμερικανικό, γκιγκολιμπιλώμα, ικαρίνη και Epimedium, που από εκεί πήρε και την ονομασία του το προϊόν. Όλα είναι φυτικά συστατικά δώρα της φύσης και μάλιστα η ικαρίνη είναι το σημαντικότερο. Με πολύ τρομερά αποτελέσματα κατά της αισθητικής δυσλειτουργίας, αύξηση του αριθμού των σπερματοζωαρίων, εντάξει, και τρομερή αντοχή σε επιδόσεις. Το βρίσκεις μόνο στον Αβράμογλου σε τιμή που δεν θα αναφέρω, πάντως είναι κάτω το 15 ευρώ. Η μικρή συσκευασία είναι για 5 ή 6 χρήσεις, μοιάζει με μέλι και απλά το δοκιμάζεται. Δεν υπάρχει αλλού, μόνο στον Αβράμογλου στην πλατεία. Εδώ Κώστα, ναι, να σου πω την αλήθεια. Το συγκεκριμένο προϊόν, το οποίο θεωρητικά υπόσχεται κάποια συγκεκριμένη. Τα γάρι φαλακρέ, ο Χάνικες. Ο Χάνικες. Ναι. Τι τις έκανε τις Μπάρτσα και με Τσάβι, η Νιέστα στα καλά τους. Μόνο αυτός ήταν. Με μια απίστευτη Μπάγερν βέβαια και, ναι, το Ρόμπεν και το Ριμπερί στα πολύ καλά, ναι, τους. Ναι, σωστά το λέει. Σωστά σε βιολογική ακμή το Ρόμπεν και το Ριμπερί τότε, ναι, η Μπάγερν. Ναι, και αυτοί βρίσκονται. Από τα καλύτερα εξτρέμ, ναι, όταν ήταν στα καλά τους. Τώρα δεν είναι στα καλά τους. Όχι. Και μάλιστα ο Ριμπερί είναι λίγο καλύτερος από τον Ρομπέν. Είναι παλέμαχοι ποδοσφαιριστές, ναι, και οι δύο πλέον. Και γι' αυτό το λόγο η Μπάγερν αρχίζει και έχει πτωτική πορεία. Πτωτική πορεία. Και η Ντόρτμουντ αυτοκτονεί βέβαια πολλές φορές. Κοίταξε, ναι, η Ντόρτμουντ είναι μια νεανική ομάδα. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο προπονητής της. Το ψάχνει πάρα πολύ. Είναι άνθρωπος τελειομανής. Δηλαδή δεν είναι ο άνθρωπος της ψυχολογίας που ήταν ο Κλοπ. Να του πει πάμε παλικάρι κτλ. Είναι άλλης φιλοσοφίας. Πιο εργατικός. Παλεύει, διαφοροποιεί συστήματα, πρόσωπα, λειτουργεί πιο επιστημονικά η σύγχρονη Ντόρτμουντ της εποχής Τούχελ και νομίζω ότι θα φτάσει πιο ψηλά από την Ντόρτμουντ του Κλοπ. Ναι. Δηλαδή είναι πάρα πολύ ευχάριστη ομάδα να την παρακολουθείς. Θέλω να μου πεις, μιας και πιάσαμε την μπάλα, να μου χαρακτηρίσει τις δηλώσεις του Μουρίνιο απέναντι στο 0-0, δεν ξέρω αν τις άκουσες. Ότι είναι ευχαριστημένος από το αποτέλεσμα. Όχι μόνο αυτό. Είπε ότι με 65% κατοχή η Λίβερπουλ έκανε μόνο 2 σουτ. Δεν είναι πρόβλημα δικό μας, λέει. Αυτό είναι πρόβλημα δικό της. Κοιτάξτε. Δεν το ρώτησαν τον Μουρίνιο γιατί δεν ήταν αργή. Δεν είχε κόντρα επίθεση. Και η πλευροκόπησή του ήταν. Κοιτάξτε, τα φορτώματα με 2 παίκτες στην περιοχή. Γενικά το επιθετικό κομμάτι της United ήταν πάρα πολύ κακό. Παρά το γεγονός ότι ο Μποκμπά πέρασε πιο μπροστά. Έφυγε ο Μάτα βέβαια από τη μέση και έπαιξε ο Φελαϊνί, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Αμυντικό χαφ,
Εκεί κλείδωσε λίγο το κέντρο του όπως είχαμε προβλέψει, αλλά περιμέναμε περισσότερο ενέργεια στην επίθεση από την από τη United. Και θέλω να σε ρωτήσω πώς βλέπεις. Επηρεάζει πάρα πολύ τον Ιμπραήμοβιτς το παιχνίδι της United. Ναι. Δηλαδή όλοι ψάχνουν τον Ιμπραήμοβιτς. Οπότε γίνεται πολύ αργή και πολύ προβλέψιμη στο επιθετικό της κομμάτι. Κόβεται εύκολα. Νομίζω ότι και η Λίβερπουλ ήταν πολύ καλή μεσοαμυντικά προχθές. Ναι. Και είναι αυτή είναι... βέβαια. Εντάξει, ένα παιχνίδι στο οποίο φοβόταν ο Γιάννης το Θεριό και το Θεριό το Γιάννη. Πρέπει να ήταν ευχαριστημένοι και πολύ διαφημισμένο. Με το 0-0. Γιατί όντως είναι πολύ. Φάγαμε φόλα βέβαια εμείς οι οποίοι. Κοίταξε, εγώ το έχω πει. Η Premier League είναι κακό πρωτάθλημα. Επιμένεις. Επιμένω. Ναι. Δηλαδή προτιμώ να βλέπω τη Zweite Liga παρά να βλέπω Premier League. Τι Zweite Liga να βλέπεις. Δεύτερη κατηγορία Γερμανίας. Πολύ, πολύ αθλητικό πρωτάθλημα. Αυτή θα βλέπεις. Όπα, προτιμώ να δω Δυνάμο Δρέσδης. Με Στουτγκάρδη, το σίγουρο διπλό του Γρηγόρη Κόκκινου που έλεξε 5-0. Ναι. Παρά να. Το πού το κομμουνιστή γελάει. Απίστευτο αυτό. Το κομμουνιστή. Παρά να δω ένα παιχνίδι τη Premier League. Ναι. Ήξερε, όχι, το μεσημέρι του Σαββάτου ένα πολύ όμορφο μάτς. Ο Φερναντίνο που ξαπλώθηκε ο μαύρο. Γλίστρησε, εδώ τον Παπαδόπουλο τον Νίκο. 33 χρόνια για γλιστρά. Αυτό μου θύμισε. Γλίστρησε, αλλά εγώ θα του ρίχνα πρόστιμο όχι γιατί γλίστρησε. Γιατί σηκώθηκε, παράτησε τη φάση. Γιατί ο σκύλος ο μαύρος έχει πέσει μπρούμητα, θα ρίξει και είναι στις αμμουδιές του Αλικάντε και έχει βάλει κόπερτο στον κόνο του να πούμε να μαυρίσει κι άλλο. Και δεν σηκώνεται να πει ρε παιδί μου, γλίστρησα. Απαθέστατος. Ναι, έχει μια απάθεια. Είχε το χρόνο πώς το λένε, ο Μέση να τριπλάρει τον τερματοφύλακα. Δεν έκανε τουλάχιστον. Μια προσπάθεια να σηκωθεί να σηκωθεί να πει να προλάβω, ξέρω, πάω στη γραμμή, μήπως να κάνω αυτό κτλ. Ξαπλώθηκε ο μαύρος. Μέση σήμερα. Ναι. Σε ένα παιχνίδι που τον ευνόησε. Βλέπεις, πήρε πιο λίγα μέτρα. Σήμερα... Παίζει πιο έξυπνα πλέον. Ο Μέση. Κατάλαβε ότι δεν μπορεί να παίξει. Εγώ δεν μπορώ να κατανοήσω τον Γκουαρδιόλα. Ο Μέση σήμερα δεν είχε ντουμπλαρίσματα στα μαρκαρίσματά του. Δεν είχε δεύτερο παίκτη κοντά του, τρίτο παίκτη κοντά του. Ποιο τον ντουμπλάρει, ο Στέρλινγκ δεν το έχει μέσα του. Ρε φίλε. Δεν υπήρχε εξειδικευμένο μαρκάρισμα πάνω στο Μέση. Δηλαδή. Κατάλαβε σήμερα τι σχηματισμό είχε στην αρχή η City. 4-2-3-1. 4-2-3-1, 4-3-3, καθρέφτη τη Μπαρτσελόνα. Μπερδεύτηκαν ακόμα και οι άνθρωποι τη UEFA. Το εμφάνισαν με δύο διαφορετικέ μορφέ. Ναι. Τη Μπαρτσελόνα μπερδεύτηκαν. Τη Μπαρτσελόνα ήταν ξεκάθαρο 4-3-3. 4-3-3. Όταν υπάρχει το τριντέντε, είναι τριντέντε αυτό. Δύο οχτάρια, ένα εξάρι. Ναι. Είναι 30 μέση η. Σουάρες Νεϊμάρ, κακός Νεϊμάρ σήμερα, έχασε και το πέναλτι. Ναι. Έβαλε τον γκολ στο τέλος εκεί 4-0. Δεν έχει σημασία. Εντάξει, δεν έχει σημασία, το βάλε τον γκολ. Έχει το ένας μέναν, το ένας με δύο, πήγε εκεί ανοιχτή όλη κτλ. Εντάξει. Καλησπέρα παιδιά, ρα, πιστεύω ειλικρινά πως ο τωρινός ΠΑΟΚ με μια αντισυντηρητική τακτική από Ίβιτς, 4 γκολ δεν θα έτρωγε από την Μπαρτσελώνα. Ή αν τα έτρωγε, θα τα έτρωγε με μεγαλύτερη δυσκολία. Συγκριτικά με τη Σίτη, απογοητεύτηκε από τη Σίτη. Matto da legare, che crede ancora che tu pensi a me. Non è convinto che sei andata via, che m'hai lasciato e non ritornerai. Λοιπόν, ξέρεις τι δείχνει αυτό, ότι ο κόσμος θέλει να έχει σεξ και καταφεύγει σε βοηθήματα. Είναι ψυχιατρικό περισσότερο το πρόβλημα παρά. Ψυχιατρικό. Ναι, δηλαδή η τηλεολογία τη τυπική λειτουργία δεν είναι απαραίτητα. Μίλανε γιατί δεν σε ακούγεσαι. Εντάξει. Στον αέρα. Λοιπόν, επ' ευκαιρίας με τη διαφήμιση την οποία κάνεις για το προϊόν το συγκεκριμένο, εδώ θα πω στην ψυχιατρική διάσταση του προβλήματος, γιατί πλέον όλοι οι άντρες θέλουν αναποδοτική στο κρεβάτι. Πολλές φορές, παιδιά. Όταν δεν έχεις λεφτά στην τσέπη, δεν μπορείς να έχεις. Μπορεί να επηρεαστείς από πολλούς παράγοντες. Ναι. Εντάξει. Και καλό είναι να μην ψάχνεις τα μαντζούνια ή τα μαγικά φίλτρα. Εντάξει. Οι Έλληνες πηδούσαν μικροί τη δεκαετία του 80 γιατί είχαν χρήματα. Είχανε ευμάρια, είχανε να πούμε πασόκ, είχανε διορισμούς, είχανε μπουζούκια, είχανε να πούμε σοβαρά γεγονότα, ας πούμε, οι άνθρωποι αυτοί. Δηλαδή ήτανε, και γι' αυτό υπήρχε και αυτό το Γερμανίδες τουρίστες που διψάνε για σπέρμα. Ερχόταν εδώ πέρα οι Γερμανίδες, οι Βορειοευρωπαίες. Βρίσκαν τον Έλληνα καλοταϊσμένο με την υψηλή χοληστερόλη του. Με την... Εγώ θα ήθελα να το κάνω μια φορά θεματολογία. Ποιο? Τις σεξουαλικές επιδόσεις του άντρα και πώς επηρεάζουν αυτό την καθημερινότητά του. Αν είναι καλές ή κακές. Ναι. Θα ήθελα τον κόσμο σήμερα, μια που είναι καθαρά δικό το κοινό. Καθαρά. Να μιλήσουμε για το Champions League το οποίο δεν μας έδωσε αυτό που θέλαμε. Γιατί δεν μας έδωσε, ρε γιατρέ?
Μας έδειξε κάποια πράγματα ξεκάθαρα. Περιμέναμε πιο ανταγωνιστική τη City. Απογοητευτήκαμε. Απογοητευτήκαμε. Ναι. Δηλαδή δεν μπήκε ποτέ στο παιχνίδι. Ναι, είδαμε Liverpool να πούμε. Πώς το λένε. Το καλύτερο μάτσο του πλημμύρου ήταν το Sporting Λισαβόνα Ντόρτμουντ. Ναι. Για όποιον το παρακολούθησε. Δεν το είδα εγώ αυτό το μάτσο. Δεν το είδα. Ανταγωνιστικό παιχνίδι. Ναι. Και οι δύο ομάδες θα δώσανε όλα. Ναι. Ένταση. Ναι. Δεν το είδα. Τακτικές. Ναι. Ισορροπία. Ναι. Γενικά χθες ήταν καλύτερη ημέρα σχέση με τη σημερινή. Με ξέρεις το μάτσο Real. Είχε ανταγωνιστικά παιχνίδια. Εγώ το Λάρισα να πούμε. ΑΕΚ. Το χάρηκα πιο πολύ από το Liverpool Manchester United. Βέβαια αυτό που κάνει ο Αναστασιάδης με τα. Που βγάζει δύο αμυντικά χαφ και παίζει χωρίς αμυντικό χαφ. Έχει κάνει και με τον ΠΑΟΚ αυτό. Είναι τρέλα. Ναι, είναι τρέλα. Βέβαια η ΑΕΚ είναι αφελής γιατί κάνει μια ανόητη κόκκινη κάρτα ο Γκάλο. Ναι. Ενώ βλέπεις ότι αδειάζει το κέντρο της Λάρισας αντί να πάρει υπομονή. Δηλαδή τι θα κάνει βρε αγόρι μου Γκάλο εκεί πέρα ο παίκτης. Πάντως αυτό το μάτι για τους κουμπαρτζίδες που το παίξαν στο εξωτερικό, όποιος δεν το παίξε over ήταν χαζός. Δηλαδή παίζει η ΑΕΚ με δύο δεκάρια στα χαφ και με ένα οχτάρι που είναι ο Γιώχανσον, χωρίς κόφτη. Με τον Κολοβέτσιο που έχει να παίξει δεν ξέρω και εγώ πόσο καιρό. Αραβίδης, σέντερφορ, μας βγήκε ο, πώς το λένε, ο Πλατέλας. Και ο Αναστασιάδης με τρία στόπερ κακή κοπής. Τι στόπερ είναι αυτά, ρε πως. Τι στόπερ είναι αυτά που πήρε. Εντάξει. Αυτός ο Γιωβάνοβιτς. Αυτά τα λεφτά έχει Λάρισα, αυτά τα στόπερ θα πάρει. Αυτός ο Γιωβάνοβιτς να πούμε, άμα μπει στη ζυγαριά με τον Αλμέιδα. Θα σπάσουνε να πούμε οι μάντες της ζυγαριάς. Τι είναι αυτή, ρε. Όταν συνυπήρξαν και δύο στον αγωνιστικό χώρο. Ναι, ρε φίλε, τι το πράγμα αυτό. Η κάμερα δεν μπορούσε να στο πλάνο. Αλμέιδα εναντίον να πούμε Γιωβάνοβιτς. Δηλαδή, τι να σου πω, είχα πάει σε κάτι αγώνες kickbox στα βαρέα βάρη να πούμε που είχε μέσα και πάλι και ξύλο box και το στο κλουβί. Τα κάτι γαϊδούρια να πούμε μου θυμίζαν τον Γιωβάνοβιτς με τον Αλμέιδα. Και φάγανε φυσικά και το Μητσικώστα τον. Πώς το λένε. Τον προπονητή της ΑΕΚ, φέρανε τον βοηθό του Μουρίνιο. Τώρα από εκεί και πέρα τι θα γίνει δεν ξέρω. Πάντως ο κόσμος της ΑΕΚ θέλουμε όταν ανοίξουμε τις γραμμές. Όσοι αεξίδες μας ακούνε εντός και εκτός των τυχών να μας πούνε ρε παιδί μου, αν πραγματικά ήταν ευτέκτης ο Μητσικώστας σε αυτό που λέμε η δομημένη ΑΕΚ. Έκτισες ναι. Μια ΑΕΚ ναι. Με δύο αμυντικά χαφ. Ναι, μόνο. Σιμόες και Γιωχάνσον. Τίποτα. Πώς θα βγάλεις το πρωτάθλημα. Πάντα στην πιο βασική θέση ναι. Έχεις μόνο δύο. Βάφτισες το Λαμπρόπουλο εξάρι. Εξάρι. Ναι. Εντάξει. Δεν είναι μεγάλο πρόβλημα αυτό για την ΑΕΚ. Και τρως τον αυτόνα. Επικοινωνιακά τώρα δηλαδή. Επικοινωνιακά ουσιαστικά αυτό είπε ο προπονητής της ΑΕΚ απολυμμένος. Λέμε, μόνο το αίμα λέει δεν μου ήπια τέρα που φάρεσε. Τι να κάνω. Ναι, αλλά αυτό δεν είχε λόγο του σχεδιασμού τη ΑΕΚ. Ήταν απεργία τη χρονιά. Εντάξει. Ο Πογιέτ τον είπε τον Μελισανίδη. Άμα θες να πάρουμε πρωτάθλημα του χρόνου να το χτυπήσουμε, θέλω αυτό, αυτό, αυτό και αυτό. Γιατί του τη βγήκαν του Πογιέτ, γιατί παίζει με τρία center back, γιατί βάζει τρίτο κόφτη. Κάποια στιγμή όταν η ΑΕΚ έβαζε γκολ πέρσι 1-0, έπαιζε τρίτο center back, τρίτο κόφτη. Δηλαδή έπεσε και ο Κορδέρο και τρίτο. Και τον Τζανετόπουλο χρησιμοποιούσε ενίοτε, ναι. Ο οποίος εξαφανίστηκε. Τα έπαιρνε τα μάτσο ο Πογιέτ, και όχι μόνο τα έπαιρνε, αλλά μέσα από άμυνες έβγαζε και επιθέσεις που ήταν, ας πούμε, όχι αυτό που λέμε το passing game, μέσα από έντονα μαρκαρίσματα στο κέντρο βγαίναν επιθέσεις. Και έλεγε ο Πογιέτ μετά. Πόσο κερδίσαμε στην Κομωτινή, 2-1. Μάλιστα. Όταν έγινε το 2-0, 2-1, έτσι, και έβαλα εγώ τρίτο center back και τρίτο half. Τι θα γινότανε το μάτς, άμα το τι έπρεπε να γίνει, 1-4 ή 2-2. Κοιτάμε τις φάσεις, ξέρω εγώ, τα γκολ και τα λοιπά, τις χαμένες ευκαιρίες, 1-4 έπρεπε να βγει. Άρα να πούμε, εγώ μάλλον να είμαι κάτι αεξίδες στη γειτονιά μου από τη Λαμία, ούτε ο Μπογέτρι, το Στόπερ και τα λοιπά. Λέω, η ομάδα σας είναι από μέταλλο, αλλά από την άλλη μεριά, έχει φανέλα βαριά και όπως τα λέτε δεν με νοιάζει, αλλά το ρόστερ της είναι μέτριο. Άμα δεν βάλει τρίτο center back η Κομωτινή μπορεί να το κάνει 2-2. Άμα δεν βάλει τρίτο center back και τρίτο half και να γυρίσει την ομάδα 20 μέτρα πίσω μπορεί να γίνει το 1-0-1-1 με την Ξάνθη στο ΆΚ ας πούμε κτλ. Πογιέτη ήταν λογικός και του λέει του Μελισανίδη. Άμα θέλετε θελκτικό ποδόσφαιρο και μου τα πάνε κάτω στην Αθήνα ή άμα θέλετε ξέρω εγώ περισσότερα πράγματα πήρα τον νεματιό μου και έφυγα να δεν κάνεις μεταγραφές. Και αυτός πήγε και πήρε τον Αλμέιδα, έμεινε ο Αραβίδης. Εξτρέμο εννιάρι. Ήρθε ο Πατήτο, έφυγε ο Μπαρμπόσα. Απόλεγε την ΑΕΚ δυσκολευτικά. Ο Μπαρμπόσα έπαιρνε πιο πολλά από ότι ο Πατήτο. Βέβαια. Τέλος πάντων. Λοιπόν, μήνυμα. Βλέπουμε ένα μονότρεμα της Μπάγερν. Απίστευτο μονότρεμα. 587. Το Viagra.
όταν το πάρει ο άλλος που έχει προβλήματα πίεσης, αρτηριών και τα λοιπά, μπορεί να σε σκοτώσει. Αν δεν το πάρει σωστά. Θέλει αυτό, πάρα ιατρική συμβουλή. Το επιμέντι μου δεν σε σκοτώνει, είναι φυτικό. Okay. Δεν μιλάω εκ πείρας, ρε κομμουνιστή. Καλύτερα να ψάξω για εξωγήινους παρά να δω Γερμανία. Λέω 845 σε σένα. Ποια Γερμανία, ρε γιατρέ, που μου την συγκρίνεις με το καλύτερο μακράν πρωτάθλημα του κόσμου, την Αγγλία. Μην τα λέτε αυτά στον αέρα. Σοβαρευτείτε. Λέει ο Θούβου, απάντησε τον. Εντάξει, κοίταξε, ο καθένας έχει τα γούστα του. Στον καθένα το αρέσει το πιο φαντεζή ποδόσφαιρο, το οποίο δεν έχει τακτική, δεν έχει αθλητικότητα. Εγώ πρέπει να βλέπω το Ατλέτικο Μαδρίτης, που σκοτώνει το θέαμα θεωρητικά. Αλλά για αυτό που είναι ποδοσφαιρόφιλος, με αυτό που λέμε στον πυρήνα του αθλήματος να κοιτάξεις, γιατί πλέον είναι άθλημα και όχι θέαμα, δεν είναι θέατρο ούτε τσίρκο, σαν και αυτό που ζωρακλείς του Χατζηπαναγή, που ποτέ δεν μου άρεσε. Δεν σου άρεσε. Ποτέ δεν μου άρεσε. Το τσίρκο. Το τσίρκο. Ναι. Προτιμώ να δω ποδόσφαιρο. Ναι. Τη ομάδα να αμήνεται, να έχει τακτική, να κυνηγάει το αποτέλεσμα με οποιαδήποτε μεθοδολογία. Ποιο προπονητή, εσύ πότε είσαι γεννημένο? Είμαι 37 χρονών. Ναι. Δηλαδή, από πότε παρακολουθείς Ηρακλή, ποια χρονιά? Από το 1984-85. Ποιος προπονητής του Ηρακλή που είδες προσπάθησε να παίξει τακτικό ποδόσφαιρο? Διαχρονικά δεν θυμάμαι κάποιον που να με συγκίνησε ιδιαίτερα με τις τακτικές του προσεγγίσεις. Mm-hmm. Σίγουρα ο Ιβάν Γιοβάνοβιτς έδειξε πράγματα, αλλά έχασε λίγο τη διαχείριση με το Μίτσελ και δεν μπόρεσε να καθιερωθεί στον Ηρακλή. Με τις αγιονάρες. Ναι. Νομίζω ότι μελλοντικά, αν παρέμενε στην ομάδα, θα μπορούσε να την ανεβάσει σε επίπεδο. Αλλά δυστυχώς δεν μπόρεσε να μείνει για μεγάλο χρονικό διάστημα. Ο 701 διαμαρτύρεται. Ραπτόπουλε, μάζεψε τον. Ο Αναστόπουλος καλύτερος του Σαραβάκου. Η Τσβάιντε Λίγα καλύτερη της Πρέμιερ Λίγκ. Αλλάζω σταθμό, καληνύχτα. Απόψεις είναι αυτές. Διαμαρτύρεται. Τι να κάνουμε, να αλλάξει σταθμό, αν δεν συμφωνεί. Είσαι αντιάγγλος, είσαι αντιπαραθηναϊκός, αντιπρέμιερ Λίγκ είσαι. Όχι, αντιάγγλος δεν είμαι. Ναι, αντιπρέμιερ Λίγκ. Ναι. Στο ποδόσφαιρο διαφωνώ. Γιατί η κουλτούρα δηλαδή του Άγγλου. Η αγγλική κουλτούρα, ας πούμε, στη μουσική είναι τεράστια. Για πες να μάθω. Σαν χώρα η μουσική της βιομηχανία είναι η καλύτερη του κόσμου. Mm. Δηλαδή. Δεν γουστάρεις Premier League. Τη θεωρείς μάλλον υπερτιμημένη. Αυτό είπε, ρε παιδιά. Μόνο ο Χίτικ με η Τσέλσι 2009 βρήκε το κλειδί εκείνης της Μπάρτσα. Μέχρι να το χώσει ο Ινιέστα, λέει, στο 93, η Μπάρτσα είχε 0 τελικές. Μεγάλος πονητής ο Χίτικ. Τσεκάρετε, λέει, ξανά τα άρθρα στην εφημερίδα. Θα σαλτάρουμε. Γράφει, λέει ο Πετρωτός, πάνω από 250 παίκτες είδαν φέτος στον ΠΑΟΚ. Και αναρωτιέμαι, τελικά βρήκαν το Σαχόβ. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε διάλειμμα, Γιάννη Χιλιτίδη. Πάμε διάλειμμα, πάμε διάλειμμα. Λύσαξε ο κομμουνιστής στο διάλειμμα, λύσαξε. Τι κάνουν οι φίλοι σου οι χρυσαυγίτες? Θα έρθει, έχω μόνο φίλους χρυσαυγίτες, εγώ δεν έχω αριστερούς. Αφού έχω συνεργάτη εσένα. Τι κάνα για τους πληστηριασμούς? Έλα ρε, πες, τι να κάνουν οι άνθρωποι, τι, εσείς τι κάνετε? Εγώ λέω απλά, ναι, ότι εμείς πηγαίνουμε κάθε Τετάρτη, συγκρουόμαστε με την αστυνομία, ναι, και ακυρώνουμε τους πληστηριασμούς ενάντια στις τράπεζες. Πού. Αυτοί που υποτίθεται ότι υπερασπίζονται τον Έλληνα είναι πουθενάδες. Αυτό ήθελα απλά να πω. Που λες για πατριωτισμό και τέτοια, σου με λες. Ναι, παιδί μου, και καλά τώρα, εντάξει. Κυβέρνηση Ρωσία. Γιατί είπες πριν για την αριστερά. Η αριστερά δεν είναι αυτό που είναι στην κυβέρνηση. Αυτό που είναι στην κυβέρνηση το θεωρεί αριστερά μόνο ο Τσίπρας και ο Παπάς. Και εσείς, άμα ανεβείτε, πάλι αριστερά δεν θα θεωρείτε. Ρε, άμα γίνεις βουλευτής, θα με σηκώνεις το τηλέφωνο, ρε. Γιατί τώρα που δεν το σηκώνεις εσύ είναι επειδή είσαι βουλευτής. Το που δεν το πάω, το πιάσω πουθενά. Χριστάκι, φοβερός. Το χιούμορ είναι ωραίο στη ζωή. Ωραίος. Λοιπόν, εγώ επιμένω και λέω ότι για τους 50 πλάς, γιατί δεν νομίζω κάτω από τα 50 να χρειαζόμαστε επιμέντιουμ, αν και πολλοί νέοι, λέει, σήμερα έχουν αυτό το θέμα, να ξέρουν ότι είναι ένα καθαρά φυτικό αφροδισιακό προϊόν, φυτικό Viagra, που προσφέρει τις ίδιες επιδόσεις χωρίς ίχνος φαρμακευτικών ουσιών, αυτά που λέμε τα χημικά. Για προβλήματα στη αισθητική λειτουργία ή απλώς καλύτερες επιδόσεις στην ερωτική σας ζωή και χωρίς ρίσκο για την υγεία σας, όπως έχει συμβεί με διάφορα φαρμακευτικά σκευάσματα, παίρνετε το Epimedium. Το βρίσκεται μόνο στον Αβράμογλου, στην πλατεία του Εμπορίου. Και κάτω προς του Γρόλιου, το, πώς το λένε,
στο Γρόνιο το δικηγορικό γραφείο εκεί κοντά. Δίπλα στον Αβράμογλου το Γρόνιο. Δίπλα στο Γρόνιο. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Και η Πολυτεχνείο κοντά εκεί στα στενά και σε αυτά εδώ. Έτσι. Στο Άγιο Μινά, πώς λέγεται αυτός ο Άγιος. Ο Άγιος Μινάς. Έλεγε η γιαγιά μου, Άγιο Μινά μου, Άγιο Λευτέρη μου. Όταν ερχόταν σε δυσκολία. Βέβαια, ούτε ο Άγιος Μινάς δεν έδωσε λύση, ούτε ο Άγιος Λευτέρης. Λέγε γιατρέ. Λέγε γιατρέ. Σ' ακούω γιατρέ. Πώς το βλέπεις τώρα αυτό να. Ποιο? Το προπονητή της Μπάγκερ. Πώς το βλέπεις. Τον Αντζελότη. Τον Αντζελότη. Τι χάπι παίρνει αυτός. Αυτός κάνει βιάγρα. Τι χαλαρός είναι. Χαλαρό το βλέπεις. Ναι. Χαλαρό το βλέπεις. Χαλαρός. Τα τρώει τα γκολ, τα βάζει, οβεράκια, ιστορίες κτλ. Είδες γκολ Αραπόβα και εδώ. Το μαύρο. Μπαμ. Εντάξει, 4-1 το πήρε το μάτς βέβαια. Στο χαλαρό. Εντάξει. Το γκολ βγήκε εδώ πέρα. Μπα ο Κάρα πώς την είδες, πήγε στην Τούμπα. Πήγα, ναι, το παρακολούθησε το παιχνίδι από κοντά. Ναι, θύρα. Θύρα 5. Θύρα 5. Κεντρικά, απέναντι. Ναι, επίσημα. Ναι. Σε καλό οπτικό πεδίο. Μόνο σου πήγε ή με φίλου. Με φίλου, με φίλου. Παοξίδε. Παοξίδε, ναι. Αυτοί οι παοξίδε, εσύ οι Ηρακλειδέ. Ναι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Α, Ηρακλή. Λοιπόν, τι είδε. Εντάξει, είναι ένα παιχνίδι το οποίο για μένα πραγματικά. Να σου πω την αλήθεια, και οι δύο επικοινωνιακά χαμένοι είναι. Γιατί. Και οι δύο. Ο ένα γιατί. Κοίταξε τώρα μια ομάδα. Ο Ηρακλή γιατί. Γιατί, να σου πω την αλήθεια, όταν βγαίνει κάποιος και πανηγυρίζει. Μας ακούει ο Ηρακλειδέας που μας έκανε μαζί. Εντάξει, δεν έχει σημασία. Ναι. Όταν πανηγυρίζει τώρα ήττα, όπως και να είναι, αυτή είναι ήττα. Δεν μπορεί να την πανηγυρίσει. Ναι. Δηλαδή, δείχνει ότι γίνει σε μικρή ομάδα. Ναι. Γι' αυτό λέω ότι είναι επικοινωνιακά χαμένος. Ναι. Ως οργανισμός. Mm-hmm. Εντάξει, ξέρουμε τα προβλήματα, είναι ήττα. Η ομάδα της Ξάνθης, παραδείγματος χάρη, που ήταν σε ισόβαθμη, κέρδισε μέσα στον Παναθηναϊκό, όχι ότι με στενοχώρησε το αποτέλεσμα. Ναι. Του Ναντίον. Είσαι αντιπαναθηναϊκός. Εντάξει. Ναι. Αποκαθήλωσε μια ομάδα που στα χαρτιά είναι διεκδικήτρια του πρωταθλήματος. Έχουμε πει τα προβλήματά της, τα βιολογικά. Στα χαρτιά είναι ο Παναθηναϊκός. Χάλι μαύρο. Στα χαρτιά. Λες, εντάξει. Ναι. Δεν μπορεί αυτή η ομάδα βιολογικά να αντέξει πρωταθλητισμό. Ο λόγος. Τα χαφ. Γυρασμένο ρόστερ. Ναι. Τα χαφ. Τα χαφ. Αργότατα. Τα χαφ. Δεν μπορεί να εφαρμόσει ψηλά πίεση. Όταν θα χρειαστεί να ανοίξει μια κλειστή άμυνα, δεν έχει δυσδυτικούς ποδοσφαιριστές. Κλειστεί λίγο ο Μπέρκ. Τελείωσε ο Παναθηναϊκός μεσοεπιθετικά. Και μια μέτρια ομάδα με ένα πολύ καλό τακτικά προπονητή με τρία χαφ κλείδωσε το κέντρο του Παναθηναϊκού. Πήρε τα φώτα του Στραματσόνη. Και με τι, με Μπαξεβανίδη αριστερό μπακ. Ανάποδο πόδι Χατζητερζόγλου. Και Χατζητουρκόγλου, πώς το λέγανε. Χατζητερζόγλου. Εντάξει. Ναι. Τα προγνωστικά πάντως ανέβηκαν στο ραπτό.gr. Τώρα από τον κομμουνιστή. Τι για προγνωστικά από την Μπεσίκτας και το Ολυμπιακό. Ο Δε Πάοκ, ο οποίος πολυδιαφημίζεται ως υποψήφιος διεκδικητής του τίτλου, έδειξε μια ομάδα η οποία είναι ανίκανη να κερδίσει μια ομάδα η οποία βιολογικά δεν ήταν και στα καλύτερά της. Δεν μου λες ρε γιατρέ, χωρίς Λεωζίνιο, χωρίς Περόνε, ωραία, με το Σαραματά να το βγάζει η γκόμενα έξω. Δεν τους εκτιμώ εγώ αθλητικά. Δεν τους εκτιμάς, δεν τους εκτιμάς. Για αυτό το μάτς που είναι ειδικός ηθικών και πρέπει να αμυνθείς δεν θα ήταν χρήσιμη. Δεν θα ήταν χρήσιμη για ένα μικρό χρονικό διάστημα. Ναι, πώς έχει ένας ΠΑΟΚ με 80-20 κατοχή, περισσότερα φάουλ. Μη ποιοτική κατοχή ο ΠΑΟΚ. Ναι. Δηλαδή δείχνει ότι δεν πιέζει πραγματικά. Το γεγονός ότι υποπίπτει πιο πολλά φάουλ από τον αντίπαλο. Ναι. Τι σημαίνει αυτό για σένα, σημαίνει. Πώς το ερμηνεύεις εσύ, πώς το ερμηνεύουν αυτοί οι οποίοι. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Ναι, πώς το ερμηνεύεις, να ακούσω εγώ τώρα. Κακή φυσική κατάσταση από την ομάδα του ΠΑΟΚ. Ναι. Γι' αυτό μπορέσει, τα κακά δεύτερα ημίχρονα. Γι' αυτό και τα άσχημα δεύτερα ημίχρονα. Ναι. Γι' αυτό και τρεις φορές ενώ έχει παίξει με παίκτη παραπάνω. Ναι. Με Ξάνθη, Τρίπολη και Ηρακλή. Ναι. Δεν μπόρεσε να κεφαλαιοποιήσει και να σκοράρει με παίκτη παραπάνω σε κανένα από τα τρία παιχνίδια. Με ποιον έπαιξε, είπες, Πανετολικό. Με Τρίπολη. Τρίπολη. Έβαλε μάλιστα Τρίπολη ναι. και γκολ και Ξάνθη, στο παιχνίδι. Από 0-2 έγινε 1-2. Ναι. Με την Ξάνθη έμεινε με παίκτη παραπάνω ΠΑΟΚ για ένα 25 λεπτό. Δεν σκόραρε. Και τώρα για περίπου 70 λεπτά εκ νέου δεν σκόραρε. Αν αυτό δεν προβληματίζει ναι. τους ΠΑΟΚτσίδες, τι να τους προβληματίσει περισσότερο. Ναι. Καταρχήν, ναι. επειδή είπαν για πολλά τελειώματα και ήμουν στο γήπεδο, ήταν όλα άνευρα, άψυχα. Αθλητών οι οποίοι δεν μπορούσαν να σταθούν στον αγωνιστικό χώρο. Τους λυπόσουν με την εικόνα που έβγαζαν. Έχει και έξω άλλους του... οι οποίοι ναι. δεν παρακολουθούν πραγματικά ποδόσφαιρο. Καταρχήν, βλέπω φανταστικούς εχθρούς. Ποιοι είναι αυτοί. Βλέπαν το μάτι τη Κυριακή με τον Ολυμπιακό. Ναι. Και εξασφαλίσει ο ΠΑΟΚ το παιχνίδι. Και μόλις συνειδητοποίησαν εκεί πέρα στη φάση του είναι δεν είναι πέναλτι, ότι πραγματικά ρεαλιστικά ο ΠΑΟΚ δεν έχει καθαρίσει το παιχνίδι. Άρχισε η Γιούχα. Τι λέει, Γιουχάρα ανοιχτή. Θα γιουχάρουνε. Ναι. Τι λέγανε. Εντάξει. Ναι. Απογοητεύτηκα. Ποιου βρίζανε.
Τους δικούς τους. Ναι, τι, πέντε προπονητή, τι, ποιος. Το σύνολο. Το σύνολο. Που δεν μπορείς να κερδίσει μια ομάδα τιμόρροπη. Και επικοινωνιακά βγαίνει ο Ηρακλής και λέει αδικεύτηκα στην Τούμπα. Εντάξει τώρα, επικοινωνιακά ο Ηρακλής τώρα να κάτσει να ασχοληθεί. Αδικήθηκε τελικά ο Ηρακλής στην Τούμπα. Κοίταξε, εγώ την έχω δει φάση 500.000 φορές. Εγώ για το Σαραμαντά θα σου πω. Εγώ πιστεύω άλλα πράγματα για το Σαραμαντά, γιατί την έψαχνε την αποβολή. Ναι. Αυτό μου έδωσε εμένα ως θεατή. Ναι. Δηλαδή έπαιζε. Ψαχνότανε. Ψαχνότανε. Σαν να έχει. Χαρίζει ο Κίζα, μπαμ. Εντάξει, δηλαδή λες ποδοσφαιρικά τώρα κάνει το ίδιο πράγμα μέσα σε δύο λεπτά. Στη χαρίζει ο διαιτητής. Και εσύ συνεχίζεις. Ναι. Και δεν φάνηκε και ο ίδιος να πει ότι δεν φταίω. Δεν μπορεί στο 27 κάποιος να είναι τόσο πολύ κουρασμένος που να μην συγκρατεί στα νεύρα του. 25 λεπτά σε ένα μάτς χαμηλού ρυθμού έπαιζες, ρε Σαραμαντά. Ναι. Δεν ήταν στο 90 να πεις ότι έχει κάνει 500.000 κούρσες, κουράστηκε. Το ψάχνει ο κόλος του. Την αποβολή. Μάλιστα. Στο 25 όταν κάνεις τέτοια πράγματα. Ναι. Και είσαι ξεκούραστος. Ναι. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Δηλαδή δημιουργεί υποψίες. Ερωτηματικά και υποψίες. Ερωτηματικά και υποψίες. Βγάζεις και λίγο υποψίες. Σε λογικούς ανθρώπους. Ναι. Όχι σε οπαδούς, ναι. Οι οποίοι δεν βλέπουν τίποτα μπροστά τους. Λέει ένας. Άσε μας ρε γιατρέ, εδώ περίμενες ο Βασιλακάκης ο Άμπαλος να περάσει, λέει, τον Καλαϊτζίδη. 10 βαθμούς μπροστά θα είναι ο τρελός στο τέλος. Ναι. Εγώ πιστεύω ότι η Δόξα Δράμας θα ανέβει και δεν θα ανέβει ο Απόλλων Καλαμαριάς. Για ποιο λόγο το λες αυτό? Γιατί είναι μια ομάδα με βαθύτερο ρόστερ. Με βαθύτερο? Όταν κάνεις πρωταθλητισμό, ναι, θέλεις και εναλλακτικές λύσεις. Δηλαδή. Όταν ο 12ος παίκτης είναι ο γιος του προπονητή, συγγνώμη, κάποια στιγμή θα χρειαστείς και εναλλακτικές λύσεις. Έχει μια πάρα πολύ καλή ενδεκάδα ο Απόλλωνας. Ναι. Αναμφίβολα ίσως να και καλύτερη της Δόξας της βασικής της ενδεκάδας. Αλλά σε βάθος χρόνου. Σε βάθος χρόνου παίζει ρόλο αυτό. Ναι. Πρέπει το Γενάρη να ενισχυθεί σημαντικά ο Απόλλωνας Καλαμαριάς. Και δεν έχει κάνει και προετοιμασία συν της άλλης. Εσύ πήγες Δόξα, είδες Δόξα. Είδα και Δόξα και Απόλλωνα Καλαμαριάς. Αγαπώ αυτά τα πρωταθλήματα. Πήγες δράμα και έπιερες μυρωδιά από δράμα, από Δόξα δράμα. Ναι. Από όλες τις ομάδες. Τι σου είπαν οι Δόξα? Σκοπεύω να ασχοληθώ και με τον άλλον όμιλο. Γιατί μου αρέσει η κόντρα νίκης Βόλου Ολυμπιακού Βόλου και Απόλλωνα Λάρισα με τον Σάκη Θεοδοσιάδη. Ναι. Και των ομάδων της Πιερίας και της Πίδνας και του Διαγόρα Σεβαστής. Τι είδα από τη Δράμα, ότι περιμένουν πώς και πώς 27 Νοεμβρίου το παιχνίδι με τον Απόλλωνα. Ναι. Ίσως να ζήσουμε καταστάσεις που δεν τις έχουμε ξαναβιώσει. Δυσάρεστες. Ευχάριστες. Πολύ κόσμο στο γήπεδο. Πολύ κόσμο στο γήπεδο. Αυτό, ναι. Όχι ναι. Δυσάρεστες. Πολύ κόσμο στο γήπεδο. Ναι, δηλαδή ναι. Θα ήθελα να έχει. Τι 3.000. Τι 3.000. Μπορεί να κοντέψει και το δεκάρικο. Δόξα Καλαμαριά. Δόξα Καλαμαριά. Γάμα Εθνική. Γάμα Εθνική. Πάψε. Έλα. Δεν παίζει και ο Πάοκ εκείνη την ημέρα. Ναι. Παίζει Δευτέρα εκείνη την αγωνιστική, ναι, με τον Ατρόμητο. Ναι, άλλη, ναι, μέρα δηλαδή. Άλλη μέρα, ναι, ναι. Οπότε οι γύρω περιοχές θα πάνε στη Δράμα. Θα γίνει χαμός. Ήδη μιλάνε για αυτό το παιχνίδι από τώρα. Μάλιστα. Επειδή επισκέπτομαι επαγγελματικά την ευρύτερη περιοχή, ναι, ήδη μιλάνε για αυτό το παιχνίδι. Και πάμε. Σε περιμένουν πώς και πώς. Να δώσει την παρουσία σου. Σίγουρα δεν μου να. Στις κερκίδες. Όχι, όχι, όχι. Πώς και πώς σε περιμένουν. Άλλους? Όχι, μόνο εσένα. Λες. Γιατρέ Σιριζέως και σ' αρέσει το γερμανικό πρωτάθλημα. Καλά κατάλαβα ότι είσαι ανισόρροπος και άμπαλος. Λέω εγώ τον 77. Παιδιά, το γερμανικό πρωτάθλημα είναι το πιο αριστερό πρωτάθλημα στη φιλοσοφία σε όλη τη γη. Γιατί είναι όλες οι ομάδες εταιρείες λαϊκών βάσεων βάση νόμου. Ναι. Είναι αλήθεια. Να το μάθεις. Και φυσικά βέβαια υπάρχουν οι ομάδες των χορηγών, όπως είναι η ομάδα της Λειψίας ή της Χόφενχάιμ. Εκεί τι γίνεται στην πραγματικότητα? Το συνδικαλιστικό όργανο της εταιρείας, δηλαδή εργαζόμενοι, είναι αυτοί οι οποίοι είναι μέτοχοι και της ομάδας. Μάλιστα. Όπως τα ακούς, όπως είναι της Volkswagen Group, το συνδικαλιστικό όργανο της Wolfsburg, αυτό ισχύει. Είναι λαϊκή βάση στη Γερμανία. Έτσι λειτουργούν οι γερμανικές ομάδες. Είναι το πιο αριστερό ποδόσφαιρο στη γη. Και υπάρχει και πιο αριστερή ομάδα στη Γερμανία. Η Ζακτ Πάουλι. Λέει ο 2-11. Μην τρελάθουμε τώρα. Λέει ο 2-11, πες ρε γιατρέ, λέει ότι περιμένουν και τον κόκκινο στην Δράμα. Μήπως λέει παρεξηγηθεί. Δεν μπορώ να το πω γιατί δεν ισχύει. Τι να σε κάνω. Λοιπόν, λέει. Καλησπέρα από Αθήνα και στους δυο. Παρότι το γιατρό άνετα του έριχνα δυο μπουκέτα, λέει, να τον φύγει το κόμπλεξ για τον Παναθηναϊκό. Όπα. Να είστε καλά όπως και να έχει, χαβαλέ κάνω. Ραπ, κάτι φωνές οπαδών του Ηρακλή και λοιπά. Πού είναι, λέει, ο Βλαχομπόγου, ο Χρυσαυγίτης, ο Θόδωρας, όλοι αυτοί που γεννήθηκαν νευριασμένοι, λέει, και καλά. Είναι καλά, λέει, δεν άκουσα καμιά γλώσσα, λέει, και δηλητηριάστηκαν. Ο κόκκινος, λέει, θα πάρει τη Φατιμέ στο σπίτι. Το καλοκαίρι, λέει, και λαϊδούσε, λέει, για τους πρόσφυγες. Τώρα, λέει, που άρχισαν, λέει, να σφίγγουν τα γάλατα, λέει, κάνει πως δεν ακούει. Ναι, ναι. Ο κόκκινος είναι πάρα πολύ καλός όταν η τσέπη του δεν έχει θυγεί. Να το ξέρετε αυτό.
είναι σχολή από μόνο του. Ξέρει τι έκανε, ρε παιδιά, ο κόκκινο. Θε να γελάσει. Ακούσω. Ο κόκκινο. Έχουμε έναν. Τον Πετκανίτσα, ο οποίο είναι εδώ κλειδαρά. Ανατακτά χρονικά διαστήματα πηγαίνει και του κάνει το τραπέζι του κόκκινου. Ο Πετκανίτσα. Και θέλει ο κόκκινο κάποια στιγμή, λογικό είναι, να ανταποδώσει, πώ λένε, το τραπέζι. Λογικό. Ένας ακροατής από τη Φλόρινα μας στέλνει ζιγούρι, το κόκκινο, και ο κόκκινος με το κερασμένο ζιγούρι του όπου οπαδού από τη Φλόρινα θα κεράσει τον Πετκανίτσα και θα φύγει από την υποχρέωση. Αργότερα, αυτός ο οποίος έδωσε το ζιγούρι, κάποιος άλλος ακροατής θα φέρει κανένα ψάρι στον κόκκινο, το οποίο ψάρι θα κεράσει ο κόκκινος στον ακροατή από τη Φλόρινα. Του λέω, ρε ακούστη κόκκινε, εσύ είσαι σχολή από μόνος σου, δεν υπάρχεις. Σε θαυμάζω, παίρνω κάμψεις με τα δύο δάχτυλα του χεριού μου. Άπα, καλημέρα Ραπ, καλημέρα γιατρέ. Την άλλη Κυριακή παίζει Διαγόρας Κύτρος. Είστε καλεσμένοι του Προέδρου της Σεβαστής. Άμα θέλετε, ελάτε να το δείτε το ματσάκι, καλή εκπομπή. Γιατί όχι. Σεβαστή Κύτρος. Στο γήπεδο του Βοτανιακού νομίζω παίζει ο Διαγόρας Σεβαστής. Να είναι καλά, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Η Κατερίνη αλλά, πάντα μας περιμένει. Αλλά εγώ θέλω να δω την κοπέλα που είναι προπονήτρια στη Γάμα Εθνική. Στον Αχιλλέα Κεσάριας. Γιατί είμαι αντίθετος με προπονήτρια ποδοσφαίρου. Και τα όλα τα γνωστά που είπα το μεσημέρι, δεν ξέρω αν άκουσες την εκπομπή το μεσημέρι, τα επαγγέλματα που δεν θα συνεργαζόμουν με γυναίκα σε αυτά τα επαγγέλματα. Τα θυμάσαι, ποια είναι? Είπες οδηγός. Οδηγός πούλμαν. Οδηγός πιλότος αεροσκάφους. Πιλότος αεροσκάφους. Χειρουργός. Χειρουργός. Δικηγόρος. Δικηγόρος, διαιτητής. Έτσι. Γενικότερα στον χώρο του ποδοσφαίρου, σαν τρικό ποδόσφαιρο, στο γυναικείο. Στο γυναικείο ποδόσφαιρο. Εκεί που βιολογικά μπορεί να είναι. Μπορεί βιολογικά να ανταπεξέλθει, να πούμε κτλ. Mm-hmm. Να ανταπεξέλθει. Πάντως ο Κίσας gentleman, μου στείλες μήνυμα ότι. Καλά, προστάτευε εκεί πέρα την κουρομπέλια στο ζέσταμα δίπλα, τι... να τη χαϊδέψει, να την συμβουλεύσει. Ναι, εντάξει, ο Κίσας είναι και από τους πιο καλούς διαιτητές και αθλητικά. Νομίζω είναι από τους ανθρώπους που φαίνεται ότι δεν έχουν δει όλα στα σφυρίγματά του. Τον έχεις δει. Εγώ τον πάω πάρα πολύ. Πολύ προπόνηση, ναι. Εντάξει, και επειδή τρέφω συμπάθεια στο πρόσωπό του, δεν είδα καμία πονηριά στα σφυρίγματά του. Δηλαδή... Και ο Ηρακλειδέας, δηλαδή, δεν διαμαρτύρεσαι. Ναι. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Η φάση του Κυριακίδη είναι πάρα πολύ δύσκολη. Ναι. Και νομίζω και σου έδωσε και ποδοσφαιρική ερμηνεία, γιατί έχει τη μιλήσει κατηδίαν. Λοιπόν, έχω ένα παλιό συμπαίκτη και πολύ καλό μου φίλο, τον Αντώνη τον Ταξίδη. Παίζαμε μαζί Δέλτα Εθνική. Και ποια ομάδα? Καλκιδική. Και λέει, θα σε πάρω. Αυτό είναι από την Προστοτσάνη, από το χωριό του Ανέστη Βλάχου. Ξέρεις, τον ηθοποιό με το γυάλινο το μάτι. Όπω, τι ναι. Μορφή. Θα σε πάρω να πάμε παρέα στο Δόξα Καλαμαριά. Πάμε μαζί με τον Ταξίδη και τον γιατρό. Πάμε παρέα. Καλά, χαμός θα γίνει, λαϊκό προσκύνημα. Χαμός. Από το πρωί στην καφετέρια, ναι. Στα τσιπουράδικα να δεις την ατμόσφαιρα, γιατί εκεί η Δράμα γιορτάζει πραγματικά το χέρι του ποδόσφαιρου ο δραμηνός λαός. Δόξα Δράμας Καλαμαριά. Έτσι. Είναι και 3 το μεσημέρι, η καλύτερη ώρα για ποδόσφαιρο. Ένα τσιπουράκι το πρωί, Έτσι πριν το ματσάκι. Θα φύγετε εσείς, εγώ δεν το σηκώνω. Καλά, εντάξει. Θυμάσαι τελευταία φορά που ήπιανε τσίπουρο στον Κρόνο? Δεν το σηκώσω. Δεν μπορώ να το σηκώσω. Εντάξει. Ένα κόκκινο κρασάκι από. Αν είσαι ξεκούραστο, πιστεύω το σηκώνει. Δεν το σηκώνει. Άμα κοιμηθεί καλά και τα λοιπά. Τώρα... Εκεί το τσίπρο τη Παγκαία Γη είναι απίστευτο. Δεν ξέρω, πάντως λες να μας έδωσε μπόμπα το Ραφάτ αυτός ο Ζήσης στον Κρόνο. Δεν ξέρω. Εσύ έδωσε πόνο στο κεφάλι. Κοίταξε. Μέσα σαν να πλακώσα στο ξύλο. Η περιοχή και του Παγκαίου φημίζεται για τα κρασιά και τα. Ναι, ρε παιδί μου. Μήπως ήταν η μάπα το τσίπρο που μας έδωσε ο Ζήσης στον Κρόνο. Αυτό λέω. Καλά, με τον άνθρωπο μην του κάνουμε στο μαγαζί. Η κυρία Κούλα. Μα σκέφτησε μέσα τι διάλογο έγινε. Ξέρω. Λοιπόν, εγώ το άντεξα πάντως. Ναι. Δεν ξέρω αν πάρει τη Φατμέ στο σπίτι, ρε φίλο Κόκκινος. Πού να ξέρω εγώ τι θα κάνει ο Κόκκινος τη Φατμέ στο σπίτι. Πράττει τη γυναίκα μου. Άλλο, τι έχουμε. Για τους Χρυσαυγίτες λέει που διαμαρτύρεται ο κομμουνιστής και δεν πάνε στους πληστηριασμούς και τα λοιπά. Τα πολιτικά δρόμενα με κουράζουν. Χρυσαυγεί ο κομμουνιστής. Εδώ είναι. Κοίταξε, να σου πω. Δηλαδή, τι είναι, ρε φίλοι των τραπεζών οι Χρυσαυγίτες, τι θες να μας πεις, να πούμε. Ότι τι. Κάποιος Κακόβουλος θα έλεγε κάτι τέτοιο. Ότι είναι συστημική. Συστημική είναι, ρε. Από πού είναι συστημικοί οι άνθρωποι? Εγώ από συμφωνώ που... σε αυτό το κομμάτι με τον Χρήστο. Απαρίθμα. Τι. Η δημοκρατία έχουν. Θα μας πάρει τις εκπομπές. Εντάξει. Αυτό δεν είναι απάντηση, να πούμε. Δεν είναι απάντηση αυτό. Λοιπόν, 9.55 και ενώ μήνυμα 54.340. Το Κύτρος πάντως μεγάλη ομάδα. Έχει ξεπεράσει τον Πιερικό
Τον πέρασε και στα μπέναλτια προχθές. Εκεί περλογάμα εθνικής τώρα μια διοργάνωση ανεφυσίας και βάζει τις ομάδες μέσα. Ναι. Δηλαδή τώρα υπήρχε μια ομάδα, θα πω, δεν θα και το ονομάσω, η οποία και να πέρναγε με υποδέστερο αντίπαλο, έπαιζε ρόλο τα μάτσα εκτός έδρας. Και ναι, σου λέει τώρα πού να κάνω τέσσερα ταξίδια. Και αποκλείστηκε. Πάμε κύπελο. Δεν θα πω πια. Πάμε κύπελο. Τι είναι αυτά. Πάμε κύπελο στην αμαρτωλή την πόλη. Να δούμε τον Αμανατίδη με αναστό. Στη Βέρεια, στη Βέρεια. Τρίτη, τρεις το μεσημέρι. Πάμε, αφήσουμε τον κόκκινο εδώ να πάει την ακροαματικότητα 20% πιο πάνω. Και να φύγουμε οι δυο μας, να πάρουμε το πούντο και να φύγουμε. Γουστάρεις. Μέσα. Ε. Εγώ έχω μια πορεία. Θα πάμε μου δηλήσει να. Ξέρεις πόσο μας αγαπάνε στη Βέρεια. Εγώ πόσο διαφημίζει πάρα πολλές φορές. Μαζί με τον πύργο της Ηλίας, τις πιο αμαρτωλές πόλεις. Εντάξει, έχω δει πολλά μάτς της Βέρειας. Ναι. Μ' αρέσει το γήπεδο αυτό. Όχι, ρε παιδί μου, δεν θα παίξει η Βέρεια. Εγενειακός Άρης. Δεν πάμε την προηγούμενη μέρα. Πώς? Την προηγούμενη, έχει πιο καλό μάτς. Ποιο έχει? Βέρεια Παναθηναϊκός. Τι ώρα παίζω? 7.30 το βράδυ της Δευτέρας. 7.30, 8.30, 9.30. Θα με πας μαρμίτα μετά. Δεν έχεις μαρμίτα, Δευτέρα είναι. Α, Δευτέρα. Δευτεριάτικο παιχνίδι είναι. Βέρεια Παναθηναϊκός. 7.30. Ξέρω εγώ, έχω υποχρεώσεις, έχω χορηγούς, έχω αυτά. Έχω... αυτά είναι. Δεν μπορείς να φύγεις. Δεν μπορώ να φύγω. Από τη Θεσσαλονίκη να κουνήσεις ρούπι. Αυτή η πόλη δεν με αφήνει να φύγω. Εντάξει, πάμε την άλλη μέρα στο Γενειακό Άρης. Δευτέρα είναι. Αμανατίδης Αναστόπουλος. Δευτέρα. Τρίτη. Τρίτη, τρίτη το μεσημέρι. Τρίτη τι έχω. Α, θα αφήσω τον κόκκινο. Δεν νομίζω ότι. Παραμονή του Αγίου Δημητρίου θα δώσει και έναν έτσι εθνικό τόνο. Ναι. Ο Γρηγόρης που το έχει. Ναι. Θα μεγαλουργήσει. Σωστό. Ο 2-11 λέει πάλι. Ναι, άφησε τον κόκκινο να λέει μόνο του να κάνει εκπομπή με 3% ακροματικότητα και την άλλη μέρα μείωση μισθού από ανδρώνη. Σιγάρε. Τι είναι, κάτεργα είναι δώρε. Λοιπόν, νομίζω ότι έχουμε προχωρήσει πάρα πολύ στην ώρα. Ο κόσμος θέλει να μιλήσει. Μουστάρι, θα μιλήσει ο κόσμος. Δεν πρέπει. Έλα. Λοιπόν, εγώ να πω ότι το Epimedium έχει και καλύτερη στήση, έχει και περισσότερα σπερματοζωάρια, δεν έχει και κανένα κίνδυνο, θα ξαπλωθεί ανάσκελα όπως με κάποια φάρμακα διαγερτικά τα οποία έχουν, πώς το λένε αυτό το φάρμακο, πώς το λένε, παιδί μου. Πώς λένε αυτοί οι οποίοι παίρνουν τα ομοιοπαθητικά φάρμακα. Εγώ δεν θέλω να πάρω, ας πούμε, στον οργανισμό μου αυτό και δεν θέλω αντιβιώσεις και θέλω ομοιοπαθητική. Κάτι τέτοιο περίπου είναι στο σεξουαλικό κομμάτι το Epimedium. Είναι το φυτικό Viagra. Επαναλαμβάνω, φυτικό Viagra. 2-31-090-90-90. 2-31-098-80-90. 9-55 και ενώ μήνυμα 54-3-40. Πάμε στον πρώτο κύριο. Μάλιστα. Ναι. Ναι. Εγώ είμαι. Εσύ. Η Ροστόφ πόσο έχασε? 1-0. Μόνο. 0-1. Μόνο. Όσο πρέπει κέρδισε. 3 πόντους σακούλι. Δεν θα μετρήσει, θα τον πάρει το Champions League φέτος, Σιμεώνε. Το έχει στο μυαλό του. Έλα, φίλε. Ναι. Γιατρέ. Ακούω. Θα ήθελα να κάνω μια συζήτηση για αυτό που είπες πριν. Για τη σεξουαλικότητα του άντρα. Με χαρά γιατί... μεγάλη. Πώς επιδρά στην ψυχολογία και στην καθημερινότητά του. Άκουα να δεις. Η σεξουαλική του ζωή. Κάνει, και... Για να κάνει κάποιος έρωτα πρέπει να, έχει, να είναι θετικός από πολλούς παράγοντες. Ψυχολογία, σωματική, να είναι και καλή φυσική κατάσταση. Να είναι ελκυστικός ο παρτενέρ. Να είναι, αυτό να έχει μια όμορφη κοπέλα δίπλα του. Αναλόγως, έτσι. Ας το πάρουμε αλλιώς. Ας το πάρω εγώ αλλιώς. Από προσωπική μου εμπειρία. Ηλικία. Πριν, μας επιτρέπει. Ηλικία είμαι 25. 25 είμαι ακόμα. Εντάξει, έχεις να γράψεις πολλά χιλιόμετρα στο άθλημα. Ναι, εσύ παίρνεις το λεωφορείο, ρε φίλε, και θες να πηδήξεις τον εισπράκτορα, να πούμε. Καλά, εντάξει. Έχει ορμές. Κάτσε αυτό που λέει, γιατί ο γιατρός μου έδωσε πάτημα για να πάρω τηλέφωνο, ήθελα να κάνω μια συζήτηση. Για λέγε, ρε, για λέγε. Για να ξέρω. Λοιπόν, εγώ πριν 5 μήνες περίπου, έτσι, εγώ έχω τη δουλειά μου κανονικά και έπαιξα εκείνο γιατρέ και κέρδισε 3.500. Έχεις μηνιαίο εισόδημα? 600 ευρώ, ούτε. 500 σε βάλω εγώ. 500-600 ευρώ. Με ποιον, με ποιον μένεις? Ακόμα με τους γονείς. Ωραίος. Άρα φώτα, νερά, τηλέφωνα, έμφυα, κόλπα. Δικό σου χώρο δεν έχεις. Χώρο δεν έχει δικό του. Ακριβώς. Σημαντικό πρόβλημα. 500 ευρώ και ίσα για να. Και τέλος πάντων, μην σα πω. Εγώ επειδή δεν έχω όλα αυτά που είπε ο Ραπτόπουλος, μου περίσευαν. Ναι. Και ξεκίνησα τα ωραία. Ενώ είχα στη τσέπη μου 5-6 εκατοστάρικα, έβγαινα με κάτι ωραία κοριτσάκια, έξω μπουκάλια, ιστορίες, καζίνα, μπουζούκια. Παπ, σε δυο νύχτες μέσα, 5-6 τηλεφωνάκια, 7 τηλεφωνάκια. Έτσι. Να καλό το φίλο. Έκανα το παιχνίδι μου. Τι εννοώ, κερνούσα, έβγαινα, έκανα ρούχα, πήγαινα, έπαιρνα, κινητά, σταθερά, βενζίνη στο αμάξι, ξενοδοχεία, φαγητά. Στάσου ρε φίλε, κάτσε ρε φίλε,
Με 600 ευρώ το μήνα τα έκανε. Ναι, σου λέω ότι είχα 3.000 στο λογαριασμό μου και όταν ήθελα να φτιάξω πήγε πια τραβούσα. Είχε μπακά. Τραβούσε με την κάρτα. Πήγε τραβούσα. Πήγε τραβούσα, τραβούσα. Και έβγαινα. Φαγητά, ιστορία, το ένα άλλο. Και όταν ήταν η κορυφή στιγμή να έδωσε σεξουαλική επαφή με τον ίδιο το φίλο, ήμουν ανεβασμένο το φίλε. Φουν ανεβασμένο, δηλαδή ούτε χρειαζόταν, ούτε φυλάκια χρειαζόμουν και τίποτα. Που δεν το έχω ανάγκη ακόμα. Δηλαδή είχα ψυχολογία μέχρι το τενείς. Όταν ρε φίλε δεν έχεις δουλειά, δεν έχεις 5 ευρώ να βάλεις το αμάξι σου βενζίνη, δεν έχεις να βάλεις κάρτα. Τι να βγεις με την άλλη, το σκέφτε λες τώρα πού να βγω με την άλλη, θα πρέπει να βγω 25 ευρώ από εδώ, 30 ευρώ και δεν κάθομαι λέω σπίτι μόνος μου, να δω καμία ταινιούλα, να τη βγάλω πιο οικονομικά. Είναι έτσι. Λέγε ρε γιατί. Έτσι είναι, πραγματικά επηρεάζεσαι. Είναι έτσι. Γιατί ρε φίλε σκέφτε το άτομο σου, σκέφτε πώς θα τη βγάλεις, δεν σκέφτε πώς να απαυτώσεις. Οπότε το σεξ είναι μια δευτερεύουσα διαδικασία στη ζωή όπου πρέπει να είσαι οικονομικά υγιής για να μπορέσει να λειτουργήσει και εκεί πέρα. Α, μπράβο, α, μπράβο. Οπότε ουσιαστικά αυτό που είπε ο Ραπτόπουλος είναι πολύ σωστό. Γιατί εμείς οι Έλληνες, δεν τα πρόλαβα εγώ πολύ, τα πρόλαβε η γενιά του Ραπτόπουλου. Βγαίναν έξω μπουζούκια, λουλούδια, ωραία κορίτσια μαρτωλά, ανεβαίναν πάνω στις πίστες, στα τραπέζια και πάει λέγοντας. Εκείνο το Μασασούρα, εκείνο το Μασασούρα γινόταν της Μουρλής. Να το πω κι αλλιώς, ο κάθε τελικό τέρχη να πούμε, είχε καμιά 400 πρόβατα να πούμε, πήγαινε στο κάθε ωραίο κομμενάκι μωρό και το έπαιζε επιχειρηματίας, έλεγε εγώ να πούμε έχω επιχειρήσεις να πούμε, το έπαιζε ΔΜΕΚ. Ναι. Είχε η γκόμενα στο μυαλό της μέσα ένα όνειρο ότι θα γνωρίσει τον ας πούμε βιομήχανο και θα γνωρίσει. Ναι, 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 θα κάνει την τύχη της. Κατάλαβε, ναι. Έκανε συνειδημούς. Χορηγός, χορηγός, ο χορηγός. Άντρα, χορηγός. Πέρα, τι χορηγός θα το παίξανε φίλε με 500 ευρώ το μήνα. Άντε πες με εσύ. Ναι, πες με εσύ ρε φίλε. Πες με εσύ. Τι θα το παίξανε φίλε. Όταν είναι όλοι γέννης έξω ρε φίλε και όταν μαγαζίσαι και τώρα και σε κερδάνε ποτά για να πας την επόμενη μέρα από 400 δεκάδες. Άρα με άλλα λόγια καταλήγουμε ότι το Viagra πρέπει να το έχεις στην τσέπη. Να σου κάνω μια ερώτηση, φίλε μου, καλέ. Να μου κάνεις και να σου πω ότι έχω ένα φυσικό Viagra. Λοιπόν, έχεις μπροστά σου μια 45άρα η οποία δεν είναι και πολύ εμφανίσιμη, αλλά είναι ματσό. Τι να την κάνει, και σε χορηγεί. Και σε χορηγεί. Θα το κάνει 38άρα. 45άρα σου λέω εγώ τώρα, η οποία δεν είναι και πολύ καλά στην εμφάνιση. Έχει το δερματάκι της, έχει χαλαρώσει τα λοιπά. Και σε φέρει στο επίμαχο σημείο και σου λέει, αγόρι μου, 1000 ευρώ σήμερα. Ένα καλό έτσι μπουρμπουά. Ναι, να ναι. Διασκεδάσουμε. Τι κάνει εκεί πέρα. Πόσο χάλια είναι ένα πεντάρα, φίλε. Ξέρετε πόσο χάλια είναι. Άμα είναι πολύ χάλια και δεν βλέπετε, ρε φίλε, θα ανεβάσει την τιμή. Εδώ έχει θα δίκιο. Εδώ έχει δίκιο. Υπάρχουν 45 που δεν βλέπονται και 45 που 46 που αθλούνται, κάνουν προπόνηση αυτό, τρέχουν χιλιόμετρα. Φίλε, ανεβάσει την τιμή. Με 3.000, 4. Κάνω. Το πιάσαμε ωραία το θέμα. Πιάσαμε. Και 4.000, ρε φίλε. Εμείς πριν 10 χρόνια στη Μαρμίτα παίρναμε τα ντερά μας και τώρα να πούμε νεροδούλη, νεροφάει. Φύγε από εδώ που θες και 3.000 για να πηδήξει. Φύγε από εδώ πέρα παλιωτόμαρο να πούμε. Πάμε σε διάλειμμα παλιωτόμαρο. Δεν τον άνθρωπο, ρε. Ρε τον κουμουνιστή, μια παρπαγάδα γεννημένη είναι. Οι χρυσαυγίτες λέει, πού είναι λέει τώρα να κάνουν, να πούνε μπροστά. Δηλαδή, τους δίνει στεγνά ότι είναι συστημική. Εσείς που πήγατε ρε και κάνατε κάθε Τετάρτη, πες σήμερα που πήγατε να πούμε. Πού ήσουν σήμερα. Στα δικαστήρια. Στα δικαστήρια τι έκανες ρε, μάχη έδωσες. Εγώ δεν πήγα. Α, εσύ δεν πήγες, τι ρεπό είχες. Δεν πήγες και ρεπό. Καλημέρα κύριε, καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα κύριε. Τι κάνουμε. Πολύ καλά είμαστε. Απολαμβάνουμε να πούμε λίγο Champions League, χαλαρά χαλαρά. Προετοιμαζόμαστε για το ντέρμπι του Καραϊσκάκη. Καραμπίμ καραμπούμ αύριο 8 η ώρα. Παπαδόπουλος το Άβελ αποχαιρέτησε τελευταίος ο Ηρακλής. Νομίζω ότι έφυγε πριν το κρίσιμο παιχνίδι. Ναι, κάτι θα μας τα πει αυτά ο γιατρός. Ωραία πράγματα, φίλε, ωραία. Ησυχία στην πολιτική κατάσταση της χώρας. Εντάξει. Ησυχία. Δεν βλέπουμε τίποτα διαμαρτυρίες. Ησυχία υπάρχει. Στατικά τα πράγματα. Περιμένουμε. Εντάξει, ακούμε, φίλε. Ακούμε. Ναι, γεγονός πάρα πολύ ησυχία στην πόλη. Πες στον κομμουνιστή το φίλο σου. Ναι. Εκεί που τον έχεις. Εδώ είναι. Έκανε καμιά διαμαρτυρία για τους απολυμμένους του ριζοσπάστη. Του ριζοσπάστη τους απολυμμένους. Ναι, τους απολυμμένους από την Αυγή την Εφημερίδα. Είναι έκανε σε άλλο διαμαρτυρία. Κομματικό μηχανισμό. Κάτσε να ακούσουμε. Είναι κάτσε σε άλλο ακούσουμε. Κομματικό μηχανισμό. Ναι, ναι, ναι. Κάτσε να ακούσουμε. Δηλαδή, για την Αυγή και το ραδιόφωνο. Για την Αυγή και το
το ριζοσπάστη που απολύθηκαν οι άνθρωποι και αν έκανε καμιά διαμαρτυρία. Έκανες καμιά διαμαρτυρία ρε, γιατί να βγει και το ριζοσπάστη, ρωτάει ο ακροατής. Το καταγγείλαμε, λέει, αυτός έκανε, λέει, εσένα ρωτάει. Ναι. Ορίστε. Πού είσαι, ρε φίλε. Έπεσε. Έπεσε ο φίλος. Επόμενη γραμμή. Ναι. Ναι. Κατήγγειλες, ρε, για το ριζοσπάστη που απέλυθηκαν οι άνθρωποι. 904 αριστερά στα FM. 902 που ήταν. Καλημέρα, φίλε. Πάμε στις γραμμές, Γιάννη. Καλημέρα, ναι. Ποια καλημέρα. Καλημέρα. Καλά, παιδιά, καλημέρα. Καλώ τον. Ολυμπιακός. Βόλου ή Πειραιά. Πειραιά, εντάξει. Αστευόμαστε. Λοιπόν, ακούω για ντέρμπι στα χαρτιά, αλλά τόσα χρόνια κάνεις εκπομπή και θέλω να σου εκφράσω μια πορεία. Λέγε, ρε φίλε. Σ' ακούω χρόνια. Ναι. Εκεί στη Θεσσαλονίκη μπάλα δεν ξέρουν καθόλου οι ακροατές. Οι ακροατές αν ξέρουν μπάλα στη Θεσσαλονίκη. Εσείς από πού παίρνετε, αν επιτρέπετε. Από Πρέβεζα. Από την Πρέβεζα. Δεν ξέρω, πείτε μου τα επιχειρήματά σας για να απαντήσω εγώ τώρα εδώ, ναι. Άκουγα χθες. Ναι. Σε πήρα, δεν μπορώ να στα πω. Ναι. Ακούω χθες 4-4-2, λέει Ρόμβο. Ο Πάο. Έλεγε 4-5. Ναι, για τον Πάο. Ο άλλος 4-5-1. Ναι. Με αυτά. Ναι. Να ξεστηριστούν, θέλω. Τι να κάνουν. Τι να κάνουν. Όχι, λέει, δεν έχω αριστερό μπακ. Όχι, κάτι άκουσα σήμερα. Ο Κλάου νιώθει ενοχλήσεις. Πες ότι δεν μπορεί να κατέβει στο γήπεδο. Γιατί φοβάται τον διασυρμό. Θα το καταλάβω, σαν τον Τζαβέλα. Φοβάται ο Κλάου το διασυρμό, λες. Πού να ξέρω. Σήμερα διάβασα είχε ενοχλήσεις, λέει. Ναι, είχε ενοχλήσεις. Τι να αυτά, ο άλλος διαρρεύασε πυρετό. Μετά την Δευτέρα τι θα γίνει. Όλοι για το αχή έπαθαν. Βλέπω έχεις μια αισιοδοξία. Γιατί να μην δεν έχει. Ανέβει και ο Ολυμπιακός, παίζει καλό ποδόσφαιρο τις δύο αγωνιστικές. Ναι. Λογικό είναι. Τα center back είναι πιο αργά και από μένα. Εντάξει, Μιλιβόγεβιτς και Μάρτινς έχουν κάνει μια καλή διάδα στον άξονα. Δεν παίζω. Βελτιωμένος είσαι, εντάξει, βελτιωμένος σχέση με την αρχή. Την ΑΕΚ την πάτησα κάτω. Την πάτησα. Μια μέτρια ομάδα κέρδισες. Το και τη πάει γιατί ο Πάκος τι είναι. Έχει ελαφρώς καλύτερο υλικό από την ΑΕΚ. Ελαφρώς καλύτερο. Δεν είναι ελαφρώς καλύτερο. Είναι. Αντικειμενικά είναι καλύτερο από τη ΑΕΚ. Ναι. Αλλά η καρέκλα του είναι τη τρίζη. Τώρα δεν ξέρω να το διώξω σε αυτό το γύρο, να το διώξω στο δεύτερο. Δεν μου λες. Τώρα εσύ μιλάς έτσι. Πόσες φορές έχει κερδίσει ο Πάουκ στο Καραϊσκάκη για να απαιτήσουν νίκη στο Καραϊσκάκη Παουκτσίδες. Τώρα εσύ μιλάς έτσι, γιατί μιλάς έτσι. Παίζει μπάσκετ ο Ολυμπιακός με τον Παναθηναϊκό, τρώνε τον Μπεδουλάκη. Παίζει ο Ολυμπιακός με την ΑΕΚ, τρώνε το Δέλα. Παίζει ο Ολυμπιακός με την ΑΕΚ, τρώνε το Κετσπάγια. Παίζει ο Ολυμπιακός, ξέρω εγώ, με ποιον έπαιξε τις προάλλες. Μα ο Πάουκ είναι των στόχων. Ναι, τρώνε τους προπονητές. Σου λέει να πούμε. Να παίξω με τον Παναγενικό, θα φάω του τερματισιών. Ένα το. Νιώθει να πούμε ότι είναι στα γράδα του να πούμε. Σιλάρης όταν πήγε δεν έλεγε. Αυτά φώναζε τον Μπάρντ, τον Μπέντο να πούμε. Έλα τώρα, αυτό που λέμε τώρα. Έχασα ένα μάτς και κάτι έγινε. Πρώτο είμαι πάλι. Από την πέμπτη αγωνιστική είμαι πρώτο. Βλέπω ενοχληθήκατε στην Νέα Σμύρνη που σα χτύπησε ο Πανιόνιο στα ίσια. Δεν ενοχλήθηκα καθόλου. Ενοχληθήκατε. Βέβαια ο Ολυμπιακός έκανε μια πολύ καλή προσέγγιση τακτικά στο παιχνίδι αυτό. Διέγνωσε το αδύναμο σημείο του Πανιωνίου και το χτύπησε. Το αριστερό του μπακ. Ναι, το είδε. Το προσεγγίσαμε, το είδε. Το είδε ο προπονητής. Δεν το είδε ο Άβελ, το είδε. Εντάξει, να πει τώρα άλλο Ηρακλής, άλλο Ολυμπιακός. Το καταλαβαίνω. Και άλλα εργαλεία, μια ομάδα, άλλη. Ναι, εννοείται. Δεν το συζητάμε. Αλλά ήταν πολύ καλό ο Ολυμπιακός το πρωί τη Νέα Μύρνη. Πολύ βελτιωμένο. Καλά, δεν μπορώ να πω. Θα το δούμε για αύριο. Δεν μου λες, ρε φίλε. Αύριο το μάτς θα το πάρει ο Ολυμπιακός, θα το αφήσει. Άμα δεν το πάρει, εντάξει, είναι για κλάματα. Δεν θα κάνει rotation. Δεν μου λες ρε φίλε. Θα κάνει αφού του Μαρίν να παίξει. Ο Μαρίν δηλαδή πρέπει να τον τρέμουν στον ΠΑΟΚ. Εννοείται γιατί. Σ' αρέσει πολύ ο Μαρίν. Αρέσει. Είναι ποιοτικός παίκτης. Αν πιάσει απόδοση. Δηλαδή δεν λες το Ροντρίγκε στον Ολυμπιακό ή το Μαρίν. Το Μαρίν. Το Μαρίν. Καλύτερο είναι ο Μαρίν το Ροντρίγκε. Στα 14 ο Ροντρίγκε κάνει τα 11. Ο Ροντρίγκε δεν το παρατηρήσει περισσότερο. Ναι, αλλά ο Μαρίν δεν μπορεί να τριμπλάρει για να κάνει το τέταρτ. Έτσι βλέπω να, εγώ. Ο Ροντρίγκες δεν κάνει καλά δεύτερα ημίχρονα. Δεν έχει 90 λεπτό. Ναι, είναι αλήθεια γι' αυτό. Μετά το 45 πέφτει κατακόρυφα η απόδοση. Δεν μου λες, δεν φοβάσαι μη σου βγει ο Τζαλμάς Κάμπος και ο Ροντρίγκες στην πλάτη του Μποτία ανάμεσα, ας πούμε. Έτσι όπως είναι τα center back τα δύο, να πάνε ανάμεσα. Ξέρω εγώ οι δύο. Δεν το φοβάσαι αυτό. Δεν τον υπολογίζει τον Μπάουκ δηλαδή ότι μπροστά μπορεί να σε κάνει ζημία. Ποιο θα δώσει. Ποιο θα κάνει την κάθε. Μην τρελαθούμε κιόλα. Ναι.
Με τρία χαφ θα έπαιζε αυτό το παιχνίδι. Δηλαδή λες, καλοί είναι οι Τζαλμάδες και οι Ροντρίγκες, αλλά ποιο χαφ θα του δώσει την κάθετη, μάλιστα αυτό λες. Με τρία χαφ θα έπαιζε αυτό το παιχνίδι. Με τρία χαφ. Ναι, γιατί ο Πάκ θα παίξει σίγουρα με δύο, να παίξει με τρία για να το κερδίσει στο κέντρο. Δεν ξέρουμε αν ο Μπίζεσβαρ παίξει. Δεν είναι μια λογική προσέγγιση να παίξει με τρία χαφ. Να παίξει με καμπιά ο Μιλιβόγιουβιτς Μάρτινς. Και ποιο να πετάξει έξω τώρα, εδώ σε θέλω. Όχι, εγώ θέλω δεκάρι. Θες δεκάρι? Είσαι του αναχρονιστικού ποδοσφαίρου, αρέσει τα δεκάρια. Ναι, ναι, δεν τον υπολογίζει. Δεν φοβάται τα χαφ του Πάουκ, αυτό δηλώνει. Δηλαδή θες όσα χαφ έχει ο Πάουκ, τέλεια να έχει και εσύ και λιγότερο. Δεν χρειάζεται, ας πούμε, να έχει. Γιατί θεωρεί τα χαφ του Ολυμπιακού. Τα θεωρεί πολύ καλύτερα τα χαφ του Ολυμπιακού, ας πούμε. Αυτό θες να μου πει. Δηλαδή το Φορτούνι, τον Μιλιβόγεβιτς και τον Μάρτιν. Ο Φορτούνι δεν είναι χαφ, είναι δεκάρι. Δεν παίζει τον άξονα, δεν μαρκάρει. Ναι. Μάλιστα. Μιλιβόγεβιτς και Μάρτιν μου φτάνει τώρα. Πόσο το βλέπει το σκορ, δηλαδή, την Κυριακή? 3-0. Πόσο το βλέπω, ναι, καλό στα παιδιά. Έγινε, ρε φίλε. Θα δούμε τη Δευτέρα. Θα βγει από την πρέβεζα να μας πει. Εντάξει. Καλό βράδυ. Επόμενη γραμμή. Ναι. Ναι, αύριο βγαίνει και ο διαιτητής. Έλα, φίλε. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Καλημέρα. Και... καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς από Γερμανία τηλεφωνώ. Από Γερμανία τηλεφωνώ. Πόλη. Πόλη. Βούπερταλ. Βούπερταλ. Πού είναι αυτό, στη Ρινανία, απόκριβος. Ναι, κοντά στο Ντίσσελντορφ και βασικά ανάμεσα στο Ντίσσελντορφ και τον Ντόρμουντ. Μάλιστα. Στην ευρύτερη περιοχή. Ωραία. Για πες. Βασικά ήθελα να ρωτήσω τον Κωστή. Ναι. Πώς θα έβλεπε το ΠΑΟΚ άμα έπαιζε με ένα 3-2-3-2, δηλαδή με δύο αμυντικά χαφ, τριάρι μπροστά από τα δύο αμυντικά χαφ και δύο επιθετικούς. Δώσ' με δεκάδα, φίλε, αυτά δεν τα καταλαβαίνω. Τι μου είπες τώρα. Πες μου. Λοιπόν, να ξεκινήσω. Τέρμα ο Γλύκος. Τέρμα ο Γλύκος. Ωραία. Κεντρική αμυντική, ναι. Κρέσπο, Μαλεντζάς, Τζαβέλος. Ο Τζαβέλος είναι πεθαμένος, φίλε, δεν παίζει. Μόνο Βαρέλα μπορεί να παίξει. Βαρέλα, εντάξει, δεν είναι ακόμα έτοιμος. Δείχνει ακόμα ότι δεν είναι. Άρα δεν μπορεί να παίξουμε με τριάδα πίσω στα στόπερ. Αμυντικά χαφ. Κάτσε ρε φίλε. Τι χαρίσει Τζίμπερο. Αναξεταστέως, φίλε, μένει στο Σεπτέμβριο με τον Κηδεμόνα προφορικά και γραπτά. Επόμενη γραμμή. Προφορικά και γραπτά. Δεν παίζει ο Τζαβέλας, δεν το ξέρει. Με βάζει το Χαρίση μέσα, να πούμε. Εντάξει. Καλώς τον επόμενος, ναι. Έλα ρε παλικάρια. Έλα ρε, καλώς τον. Τι κάνεις καλά. Πάω κουσά φούρε. Δεν φοβάσαι τίποτα. Γιατί κοιτάς τον κονίση μου. Λέγε ρε. Πάω κουσά φούρε. Ναι ρε. Φοβάσαι. Φοβάσαι. Δεν φοβάμαι τίποτα εγώ. Εγώ να ξέρεις και 70, άμα με πληρώνει εγώ τη βγάζω έξω. Έλα ρε. Να πληρώνει. Μπράς, είμαι καλό παιδί, δεν χαλώ χατήρια. Εγώ αυτό που πατάω τώρα το πουλί σου είναι, είμα. Βγήκε από το μικρόφωνο, ναι. Λέγε ρε, λέγε. Τον Ολυμπιακό σου το είπα και την άλλη φορά, ας χάσουμε ρε, δεν πειράζει. Ας χάσουμε, και τι έγινε. Ναι. Εγώ το έχω έτσι ξεγραμμένο το μάτσα. Ναι, γιατί ρε, το γιατί ρε, γιατί το έχεις ξεγραμμένο ρε, γιατί ρε. Το μόνο που θα με πειράξει είναι να μην χάσω άδικα. Από εκεί και πέρα εντάξει το καλάθι. Όχι, θα σ' αρέσει, όχι, κάνεις λάθος. Εσύ, σαν παόξης, θέλεις να χάσεις άδικα για να βγεις να γκρινιάξεις. Άμα χάσεις φυσιολογικά, θα είσαι πολύ στεναχωρεμένος. Λοιπόν, δεν θα έχεις άλοθη, δεν θα έχεις γκρίνια. Φαντάσου μια διαιτησία 50-50 να φας 2-0 από τον Ολυμπιακό. Κάτω, φίλε, να μας απαντήσει. Πες μου ρε πόσο στεναχωρεμένος θα είσαι. Πάω, έχει τρία να το ρωτήσω κάτι. Έχει τρία διαδοχικά παιχνίδια μέσα σε μια εβδομάδα. Κάτσε να σε παίζει με τον Ολυμπιακό για το πρωτάθλημα, με τη Λάρισα για το κύπελο και με την Άγια για το πρωτάθλημα. Από αυτά τα τρία, ποιο είναι πιο σημαντικό? Όλα είναι σημαντικά. Αξιολόγηστα, ποιο είναι το must win παιχνίδι? Για το ΠΑΟΚ όλα είναι. Για μένα προσωπικά. Στη ροή αυτών των παιχνιδιών, αξιολόγησέ μου ποιο είναι το πιο σημαντικό, αυτό που πρέπει να κερδίσει όπως και δίποτε. Την ΑΕΚ. Την ΑΕΚ στην Τούμπα. Συμφωνούμε. Είναι πολύ πιο σημαντικό από το παιχνίδι των Ολυμπιακών στο Καραϊσκάκης. Ναι, ναι. Επομένως, για μένα. Πού θα δώσει βαρύτητα ο ΠΑΟΚ, γι' αυτό το λέω. Για μένα. Και αύριο εκεί που παίζουν εκεί στο Ακόρνο Καραμπάχ, πού πήγαν να παίξουν εκεί τώρα. Ναι, με τα λίγο ήρεμα. Λίγο ήρεμα εκεί. Μας κάνει και ισοπαλία. Μην... δεν χρειάζεται να φορτώσουμε. Καλή και ισοπαλία. Να μην τραυματιστούν τίποτα, μας έρθει τίποτα κουτσί ομάδα παίξει. Να μην τραυματιστούν και έρθει κουτσί ομάδα. Φοβάσαι τραυματισμούς. Ναι. Ξέρω εγώ. Όλα συμβαίνουν. Ρωτήσουν, δεν θα κάνουμε ευρύ. Εγώ φιλαράκι το μόνο που λυπάμαι είναι άλλο, το έχω ξαναπεί. Για τους 4 βαθμούς που χάσαμε από Βέρεια και Ξάνθη.
Ναι. Άσε το Ολυμπιακό, δεν το λογαριάζω. Ας χάσω σου λέω. Ναι. Αρκεί να μην χάσω άδικα. Καληνύχτα. Για αρκεί χαρά. Να μην χάσει άδικα. Όχι ρε, αυτός θέλει να χάσει άδικα. Θέλει, το τραβά οργανισμός του την αδικία. Πάμε επόμενη γραμμή. Έλα φίλε. Έλα. Έλα, αφού πάρα καλά είναι να βγει. Οι γραμμές ανοιχτές, πες Αντώνη. Έλα φίλε, ναι. Έλα, πάμε. Έπεσε και εμένα η γραμμή πριν. Πέφτουνε να πούμε. Ο Βυζοσπάστης. Εγώ για τον Ριζοσπάστη το κατήγγυλα, έτσι, και κατήγγυλα μάλιστα και για το δώσιμο της συχνότητας του 902 της τηλεοπτικής του ελληνικού λαού σε offshore εταιρεία. Κατήγγυλα και αυτό. Και για τους εργαζόμενους και για το 902 που το δώσαν σε offshore εταιρεία και δεν μας λένε σε ποιον. Κομμουνιστή, με offshore εταιρεία το δώσετε το 902, λέει εδώ. Σας είναι άλλος κομματικός μηχανισμός ο ένας, γιατί είναι στον Ανταρσία και άλλος στο κομμουνιστικό κόμμα Ελλάδας. Ξέρω, εντάξει. 902 offshore, μάλιστα. Ναι. Είναι άλλα. Ναι. Διαφορετικοί οργανισμοί. Ναι. Εδώ είναι ο κομμουνιστής. Μίλα. Τι είπατε, κύριε. Εντάξει, τώρα αυτοί τώρα διαχωρίζουν Ανταρσία, Κομμουνιστικό Κόμμα, Κουκουέ, Μουλού, που έμαθα ότι ενώθηκαν κιόλας. Φοβερά πράγματα δεν συμβαίνουν. Αυτά μόνο στην Ελλάδα συμβαίνουν. Εσείς, κύριε, πώς μετά από τόσες απολύσεις, πάντως ασχολείστε με τον 902. Αυτό είναι πρόβλημα για την αντίληψή σας στα πράγματα. Εγώ δεν λέω να καταγγελθεί και αυτή η απόλυση, αλλά εάν κάποιος δείχνει το δέντρο, το δάσος, εσείς ας μην κοιτάτε το δέντρο. Ας μην κοιτάτε το δάχτυλο δηλαδή, όπως έλεγε και ο Όσκαρ Ουάιλντ για τον ηλίθιο. Ο Όσκαρ Ουάιλντ το έλεγε. Αυτό και αυτό που λες, καλό είναι που αρχίσατε και κοιτάτε κι εσείς το δάσος και σταματήσατε τις αντισυγκεντρώσεις κατά της Χρυσαυγής και κάνετε κανένα. Μα α, είστε Χρυσαυγίτης, έπρεπε να το καταλάβουμε γιατί υπερασπιστήκατε τα αφεντικά. Γεια σας. Κακό είναι. Παγορεύεται. Κακό είναι, ναι. Εντάξει, είναι πολύ κακό. Τι είναι κακό, είναι πολύ κακό. Εγώ σέβομαι την άποψή σου. Δεν είναι άποψή μου, είναι αντικειμενικό γεγονός. Η Χρυσή Αυγή δολοφόνησε τον Παύλο Φίσα στις 18 Σεπτέμβρη του 2013. Αυτό έχει σαν στάμπα τη ζωή μας σημαδέψει και δεν θα περάσει ο φασισμός. Ναι, καλά, εντάξει. Δεν θα περάσει ο φασισμός ο δικός σας, αλλά εντάξει, τώρα μην το κολλήσουμε σε αυτό. Εντάξει, εμείς μια που είμαστε συστημικοί, μας φυλάκισαν, μας δολοφονήσανε. Άμα πάμε να κάνουμε για τους πληστηριασμούς τίποτα, μπορεί να μας κλείσουν στην Κέρκυρα κάτω από το νερό, σε κανένα τέτοιο. Ναι, ναι, γιατί ως γνωστόν σε αυτή τη χώρα, αυτοί που κυνηγήθηκαν ήταν οι φασίστες, ε. Αυτή τη στιγμή. Στη Μακρόνησο οι κομμουνιστές πήγαν και οι φασίστες και οι συνεργάτες των Ναζί ήταν στην εξουσία. Στα πρώτα μεταπολεμικά χρόνια. Τα γνωρίζουμε αυτά. Την άνοιξε. Φιλαράκι σας ήταν κι αυτός. Από εκεί και πέρα αυτοί που μπήκαν στις φυλακές, πού είναι τώρα, βγήκαν, χαλαρά. Όλα καλά. Αυτοί που μπήκαν στις φυλακές της Μακρονίσου αυτή τη στιγμή διοικούν την Ελλάδα. Ναι, ποιοι. Διοικούν οι αριστεροί. Ποιοι, καλή προπαγάνδα αυτή, αλλά ποιοι, δεν καταλαβαίνω. Τι σχέση έχει ο Τσίπρας και όλοι αυτοί με αυτούς που ήταν στη Μακρόνισο. Ο Τσίπρας μπορεί να μην ήταν, αλλά όλοι οι πνευματικοί του πατέρες ήταν εκεί. Και λένε και αυτή τη στιγμή παίρνουν μια σύνταξη, καμιά 2-3 χιλιάδες ευρώ. Και εμείς παλεύουμε για τα 600 και τα 700 όλοι μαζί. Εσύ που υποτίθεται το παίζεις, ρε παιδί μου, ότι είσαι, ναι, ναι. Και με το δίκιο σου να είσαι έτσι, και εγώ που υποτίθεται ότι είμαι. Ναι. Έτσι. Όλοι μαζί παλεύουμε για τα 700, αυτοί παίρνουν τα 2-3 χιλιάδες ευρώ σύνταξη. Πάντως, ανεξάρτητα από το τι παλεύουμε όλοι μαζί ο ελληνικός λαός παλεύει να μην του πάρουν οι τράπεζες στο σπίτι, παλεύει ενάντια στις απολύσεις. Και εσείς αντί να στηρίξετε αυτούς που παλεύουν, βγαίνετε και λέτε ότι αυτός που στηρίζει αυτούς που παλεύουν ήταν μπλα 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 με τον 902. Φλακίες δηλαδή. Αντί να στηρίζουμε ένας τον άλλο σε αυτόν τον αγώνα που είναι αγώνας των Ελλήνων, εσύ πας κάνεις αντισυγκέντρωση εναντίον της Χρυσής Αυγής και δεν με αφήνεις και εμένα να πάω στα δικαστήρια να βοηθήσω. Γιατί άμα πάω εγώ, εμένα θα με κλείσουν φυλακή την ίδια ώρα. Εσένα σε αφήσανε εκεί και έκανες αυτό που έκανες και σωστά το έκανες. Αλλά εμένα θα με κλείσουν φυλακή. Η Χρυσή Αυγή δηλαδή γι' αυτό. Ναι, εντάξει. Okay. Βέβαια και γι' αυτό και δεν πάμε. Γιατί ναι. Ό,τι και να κάνουμε, αν να κάνουμε θα μας κλείσουν φυλακή. Και το φήμα το οποίο έχουμε. Πάντως για τον Φίσα, ενώ ήταν αρκετή στη δολοφονία, μπήκανε φυλακή πόσοι, 5 και είναι τώρα έξω, Και αυτός που τον δολοφόνησε είναι εκτός φυλακής, αυτός που έμπηξε το μαχαίρι, γιατί κάποιοι δώσαν και εντολή, Έτσι λες εσύ. Εγώ σου λέω ότι δεν έχει γίνει έτσι. Και είναι εμφανές, έχει σε όλα τα επίπεδα. Τι δεν έχει γίνει έτσι δηλαδή. Δεν έχει κατηγορηθεί η Χρυσή Αυγή για κάτι τέτοιο. Δεν έχει κατηγορηθεί η Χρυσή Αυγή για τη δολοφονία του Παύλου Φίσα. Τέλος πάντων, εντάξει, κάνετε την προπαγάνδα σας τώρα, είναι λογικό. Από το 40 συνεργάζεστε με τους Ναζί και κάνετε προπαγάνδα. Είναι καλά αυτά. Εντάξει. Απλά δεν μιλάτε σε πιγκουίνους, μιλάτε σε ανθρώπους με μυαλό και εγκέφαλο.
Και το okay, μπορούμε να καταλαβαίνουμε που λέτε ψέματα και που αλήθεια. Τέλος πάντων. Ακριβώς. Γεια σας, γεια σας. Δεν καταλαβαίνει τι γίνεται. Γεια σας, εμείς θα είμαστε στο πλευρό του ελληνικού λαού και εσείς στο πλευρό του τραπεζίτη και των κυβερνήσεων, όπως πάντα. Εμείς στο πλευρό συνεργάτες του κατακτητή, μια ζωή. Γεια σας. Στις επιτροπές που γίνονται, στις επιτροπές που γίνονται στη Βουλή, ο Κασιδιάρης τους έχει ξεσκίσει τους τραπεζίτες. Το κουκουέ δεν ακούγεται. Φωνή βόντως εν τίποτα. Το κουκουέ γιατί το επικαλείσαι τώρα όταν μιλάς μαζί μου, δεν καταλαβαίνω. Ενταρχία είμαστε τώρα. Τι... Εσείς ενταρχία. Ξανά μανά το κουκουέ. Μιλάμε για αριστερούς, παιδιά. Διαχωρίστε τη θέση σας. Πέστε ότι αυτή δεν είναι αριστερή, εκείνη είναι. Δηλαδή το κουκουέ δεν είναι αριστερά τελικά. Αυτά τα του Θεαθήνα πάντως τα ξέρουμε. Να βγαίνει ο άλλος και να βρίζει τον εφοπλιστή στη Βουλή και στα κανάλια όταν είναι τα φλάς ανοιχτά. Αλλά γενικά δεν αμφισβήτησε και ποτέ τα συμφέροντά του έμπρακτα όπως τα αμφισβητούμε εμείς. Γιατί όταν πάει μια τράπεζα να πάρει ένα σπίτι, εμείς έμπρακτα είμαστε με τον εργαζόμενο και ακυρώνουμε το να πάρει τράπεζα το σπίτι. Και εμείς είμαστε. Ναι, ναι, το βλέπουμε. Και συμφωνούμε. Και εμείς εκεί συμφωνούμε φυσικά. Κανένα σπίτι στα χέρια τραπεζίτη, αλλά πραγματικά όχι σαν τον Τσίπρα. Θα χαιρόμουν πάρα πολύ να δω τους Χρυσαυγίτες με τους Ανταρσία μαζί. Τι διαμάντι μου στη Βεσπασίλη. Σε μια έξωση να πάνε παρέα και να πούνε υπερασπιζόμαστε. Ναι, σαν να δεις τους συνεργάτες των Ναζί με το ΕΑΜ. Δεν δε θα τους δεις και τους δύο ενάντια στον κατακτητή. Ένας θα είναι ενάντια στον κατακτητή. Τι έγινε Κωστάκη, σε κουστάρει χωριά της, α. Δεν πιάνει προσβολή. Τόση ώρα εγώ δεν σε έχω προσβάλει. Σε μιλάω όμορφα, έτσι. Ναι. Δεν χρειάζεται να με προσβάλλεις ότι συνεργάζεσαι. Δεν αναφέρθηκα σε σένα προσωπικά. Αναφέρθηκα στο πολιτικό σου ρεύμα. Το πολιτικό ρεύμα. Αναφέρεσαι. Στο πολιτικό ρεύμα, λέει. Εσύ δύσκολο να συνεργάσεις στο 40 με τους Ναζί. Αυτό το πολιτικό ρεύμα το έχουν φημώσει από όλα τα κανάλια. Δεν είναι μια ένδειξη ότι είναι πολύ συστημική. Το έχουν θυμώσει. Τέλος πάντων, βγαίνει. Εντάξει, έχω δει εγώ τον Κασιδιάρη και στον ελληνικό του έχω δει. Βέβαια, παρόλα αυτά, κάτι στημένα ρεπορτάζ εκεί συγκεκριμένων εφημερίδων. Στημένα ρεπορτάζ, ξέρεις ποιο είναι, αδερφέ μου, ξέρεις ποιο είναι το στημένο ρεπορτάζ του πρώτου θέματος, όπου και καλά περνάτε γιαγιάδες από το δρόμο, ενώ η γιαγιά ήταν η κόρη του, η μητέρα του υποψήφιου βουλευτή. Θα το ξεχάσουμε. Θα ξεχάσουμε που σας έβγαζαν συνέχεια. Ο Θέμος σας είχε κάνει μάγκες. Ο Θέμος γιατί δεν έχει φέρει ποτέ αλήθεια την Ανταρσία, τι έγινε. Γιατί είναι μεγάλο οικονομικό συμφέρον και δεν είχε κανένα πρόβλημα με τη Χρυσή Αυγή. Η Χρυσή Αυγή μια χαρά τους βοηθούσε. Ο Θέμος Αναστασιάδης ήταν στη Βουλή και είπε ότι ζητώ συγγνώμη που τη Χρυσή Αυγή την έχω εξαφανίσει από το έντυπό μου, αλλά μάλλον έγινε κάποιο λάθος. Άρα σημαίνει ότι και εμένα με έχουν εξαφανισμένο από εκεί. Και στημένο ρεπορτάζ, ξέρεις ποιο ήταν, να βγάζουν ένα Πακιστανό με ένα ολμοπολιβόλο να βαράει και να λένε ότι είναι Χρυσαυγήτης. Αυτό είναι στη μέρα. Πού το είδες αυτό? Άρα είναι αυτό. Σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ναι, ναι, σε όλα. Σε όλα. CNN, BBC. Τι λες, μωρέ τώρα. Φτάνει προπαγάνδα. Φτάνει, επόμενη γραμμή. Δεν είναι καλό πράγμα η προπαγάνδα. Καληνύχτα. Επόμενος κύριος, καλημέρα. Είδες από τον Γκουαρδιόλα πώς πήγαμε στον Κασιδιάρη. Ο Γκουαρδιόλα δεν πουλάει τώρα, βλέπω. Τόσο πολύ όσο πουλάει ο Κασιδιάρης. Τέσσερα έφαγε ο Γκουαρδιόλα. Εντάξει, μα ξενέρωσε ποδοσφαιρικά. Καλημέρα. Ναι. Καλημέρα, κύριε. Κωστή, λοιπόν, να σου πω λίγο δύο λόγια, να μιλήσουν κι άλλοι. Βεβαίως. Το μεσημέρι όταν κλείνει την εκπομπή σου, όταν έκλεισε την εκπομπή σου. Μάλιστα. Κριτική θα σου κάνω τώρα. Πώς? Κριτική λόγω θα σου κάνω. Ναι, θα μου κάνεις, βέβαια. Ναι. Ναι, όταν θυμάσαι που φώναζες, μιλούσες για την προηγούμενη γενιά και φώναζες. Λοιπόν, όσο φωνάζεις, όπως κάνει και ο Ανταρσία τώρα, το παλικαράκι του Ανταρσία, δεν σημαίνει ότι έχεις δίκιο. Όχι, βέβαια. Όσο περισσότερο κοιτώνεις τη φωνή, δεν σημαίνει ότι έχεις δίκιο. Φυσικά, άμα φωνάζεις, δεν πάει να πεις ένα. Δεν σημαίνει. Όπως και κάνεις αυτό το κακό που κάνει και ο προπονητής, ο Αλέφαντος, το ένταλμά σου. Ναι. Τα ισοπεδώνεις όλα. Δηλαδή. Τα ισοπεδώνεις όλα, ρε παιδί μου. Ναι, ρε παιδί μου, πού έκανα λάθος, να δω. Έλεγε για τον Ζιρού της Άρσεναλ, έλεγε τον Μουρίνιο, τα ισοπεδώνεις όλα. Λοιπόν, αυτό πέρα από αυτό. Εγώ για άλλο πήρα. Για το παλεκαράκι τον Δαρσία. Φίλε μου, θυμάσαι το σκηνικό που έγινε πριν δύο με την κοπέλα που τη διάσαν. Δεν είναι εδώ ο Χριστός για να σου απαντήσει αυτή τη στιγμή, έχει αποχωρήσει. Αποχώρησε, ναι. Πες, ακούει όμως, ναι. Ναι, ναι. Διάσαν μια ακτιβίστρια, μια ελέγγυα, κατά τα λόγια τα δικά της ελέγγυα και ακτιβίστρια. Ναι. Κάτι καλά παδάκια από το Πακιστάν, Αφγανιστάν, πού ήταν αυτό. Ναι. Δεν θυμάμαι πού ήταν αυτό. Ναι. Και τώρα δεν θέλει να βγει να μιλήσει τίποτα. Είναι συγκεκριμένη, έχει σοκαριστεί. Όχι μωρέ, εδώ είναι. Για τους Πακιστάνους που βιάσαν την κοπέλα, λέει. Τι έχεις να πεις, μωρέ, λέει.
Έκανε καμία πορεία. Έκανε καμία πορεία για τον Τάκη. Καταρχήν, οργή για κάθε βιασμό. Έτσι. Αυτό το πράγμα είναι απαράδεκτο. Δεν σε είδε να φωνάζει, λες, αυτό. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι είναι εμφανές ότι προσπαθούν να εκμεταλλευτούν το συγκεκριμένο ζήτημα για να χύσουν το ρατσιστικό τους δηλητήριο. Η συντριπτική πλειοψηφία των βιαστών είναι Έλληνες άντρες με βάση τα στατιστικά της ελληνικής αστυνομίας. Γιατί βγαίνει κάποιος και λέει για τους Παξένους και δεν έχει πει ούτε μία κουβέντα για τους βιασμούς των Ελλήνων. Λοιπόν, διάλογο θα κάνεις ή θα φωνάζεις. Δεν μη φωνάζεις, διάλογο. Ωραία, λοιπόν. Καταρχήν να πούμε πριν μισή ώρα ή πριν ένα τέταρτο είχαμε νέο σεισμό στα Γιάννενα, 4,5 ρίχτερ. Είναι μια άσχημη εξέλιξη για την περιοχή. Ναι. Λοιπόν, το συγκεκριμένο περιστατικό. Η Αθήνα το δίνει 4,2, η Ευρώπη το δίνει 4,5. Εμείς πιστεύουμε την Ευρώπη. Θα πέσει και κανένα σπίτι και μετά ο Τσίπρας θα πρέπει να ψάχνει τέτοιο για τον έμφυα. Ναι. Θα τον πιέζουν από πάνω. Τα Γιάννα έχουν και ακριβά ενίκια, ακριβά σπίτια για να συνέχισε, συνέχισε. Λέει ότι χρησιμοποιείται η προπαγάνδα, να πούμε, λέει ο κομμουνιστής εδώ, ο φίλος μας, για ρατσιστικούς λόγους. Ναι, παρακαλώ. Ναι, το συγκεκριμένο περιστατικό δεν είναι το μοναδικό. Έχει προηγηθεί ο βιασμός ενός Πακιστανού από άλλους Πακιστανούς, 17 χρόνια που το βιντεοσκοπούσαν. Έχουν προηγηθεί μαχαιρώματα μεταξύ Πακιστανών στην Πάτρα που σκοτώθηκε. Να μιλήσω λίγο στο φίλο. Έχει προηγηθεί. Μισό λεπτάκι. Έχει προηγηθεί η παιδεραστία του Χρυσαυγίτη Γυμνασιάρχη στην Κρήτη, αποδεδειγμένη και από τα ελληνικά δικαστήρια. Ναι, ναι. Να τα πούμε και αυτά. Έτσι, να μην τα λέμε μόνο τα άλλα. Να σου πω κάτι. Ναι. Αν θες να. Σε 10 περιπτώσεις, αν έχουμε μία περίπτωση. Όχι, 9 από Πακιστανών και ενός Χρυσαυγίτη, ποιοι είναι πιο επικίνδυνοι. Κάτσε λίγο. Το 9-1 δεν καταλαβαίνω πώς βγήκε το σκορ. 9, είναι. Ποιος είναι διαιτητής. Τώρα μιλάμε για κοπρόσφυλλα Πακιστανούς, για κοπρόσφυλλα Έλληνες και πρέπει να απολογηθεί τώρα. Μισό λεπτό. Πρέπει να απολογηθεί τώρα ο Έλληνας για τον Έλληνα, ο αριστερός για τον Πακιστανό. Ρε παιδιά, εγώ που δεν είμαι, ας πούμε, ούτε με τους Έλληνες ούτε με τους ξένους. Εγώ τους βλέπω σαν ανθρώπους όλους. Δεν μπαίνω στη διαδικασία. Κάθαρμα κι ο ένας, κάθαρμα κι ο άλλος. Τιμωρία ο ένας, τιμωρία κι ο άλλος. Δεν μπορούμε να βλέπουμε συμψηφιστικά τα πάντα στη ζωή μας. Δηλαδή, επειδή ένας κάνει μια συγκεκριμένη ενέργεια η οποία είναι μια δηλαδή αποδεκτή κοινωνικά, δεν σημαίνει ότι όλη η κοινωνική ομάδα. Ο Παοξής στη Λάρισα πέταξε το πιστόλι και έβαγε τον μπλόνι. Όλοι οι Παοξίδες δηλαδή, είναι καθάρματα. Μην τα τσουβαλιάζουμε όλα. Δεν είναι έτσι. Μην δημιουργείται εντυπώσει από το πουθενά. Και αυτό τα κόμματα όλα. Τα τσουβαλιάζουν όλα. Το κάνουν έτσι να πούμε. Εντάξει, μας έχουν κουράσει τους περισσότερους. Παίζουν μεγάλο ρόλο σε αυτά και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και οι τίτλοι που βγάζουν. Για παράδειγμα, στο Ωραιόκαστρο πήγε ένα αυτοκίνητο και σκότωσε μία μητέρα και το προσφυγόπουλό της, το παιδί της. Ένας 75χρονος. Ναι. Και μετά οι τίτλοι έλεγαν για ληστεία, ας πούμε, υποτίθεται, πήγε τον προσφυγόπουλο τώρα να ληστέψει. Ενώ δεν είπαν τίποτα για τη δολοφονία. Δηλαδή, είπαν για τις υλικές ζημιές του αυτοκινήτου επίσης και δεν ανέφεραν ότι χάθηκαν δύο ζωές. Ναι, πήγα να το λιντσάρουν όμως τον Δεκτάφωνο. Το παίρνω πίσω, Ατύχημα, ναι. Όντως, πήγα να το λιντσάρουν. Νομίζω ότι η συζήτηση δεν θα βγάλει πουθενά. Ναι, ο κοινός εχθρός σας, κομμουνιστές, αριστερή, δεξιή, είναι ένας. Ο Ραπτόπουλος. Πάμε επόμενη γραμμή. Επόμενη γραμμή. Έχετε κοινούς εχθρούς και μαλώνετε μεταξύ σας. Είστε τόσο μα πάμε στην επόμενη γραμμή. Καλημέρα. Μιλάς για μπάλα, οι κομμουνιστές, τη μερίδα του Λέοντος. Καλημέρα, κύριε. Ναι, εγώ είμαι. Εσείς καλημέρα, ναι. Για άλλο πήρα τηλέφωνο, αλλά το περιστατικό, επειδή είμαι από μένα αποδιαβασμένο εδώ πέρα στα Γιαβατά, λάθος είναι ο κύριος από εκεί. Ο άλλος ήταν 76 ώρες, ήταν σουρωμένος, δεν ξέρω τι ήταν, πάλι στα παιδιά, έτσι, πήγε το ΕΚΑΒ πάνω να βοηθήσει και την πέθανε στους ΕΚΑΒΙΤΕΣ, οι Πακιστανοί, με μαχαίρια. Να ξέρετε, και ο άλλος επειδή είχε αυτοάμυνα, ευτυχώς σώθηκε ο ΕΚΑΒΙΤΕΣ. Να ρωτήσω κάτι, φίλο. Αν εσύ ζούσες σε παρόμοιες συνθήκες, πες ότι φεύγεις από ένα κράτος. Ρε φίλε, πας ένα άλλο χωρίς να έχεις προοπτική και τα λοιπά. Πώς μπορείς να δράσεις, δηλαδή είναι για το περιβάλλον που σε επηρεάζει. Ποιο είναι το λάθος, ρε φίλε, αυτών των ανθρώπων. Είναι ότι καταρχάς πολλοί από αυτούς ήταν παράνομα στη χώρα, έτσι. Άμα είναι σε hot spot εδώ πέρα 1500 άτομα, τα 500 είναι πρόσφυγες. Νόμιμοι. Οι υπόλοιποι 1000 είναι παράνομοι, φίλε. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, είναι ότι ήρθα στη χώρα μου για να επιβάλλω τους δικούς τους κανόνες. Να μου επιβάλλουν δικά τους ήθη, τα δικά τους έθιμα και η δικιά τους θρησκεία. Έτσι. Μ' ακούς. Πρέπει να το συνηθίζεις, φίλε. Ναι, ρε φίλε. Το θέμα είναι ότι εγώ όταν πήγα στη μετανάστευση στη Γερμανία και στην Αυστραλία,
Δεν πήγανε φίλε τα βατζιλίκια στην επιβάρωση του. Πήγε σε κράτο σοβαρό. Εδώ δεν είναι κράτο σοβαρό. Πρέπει να το υποστεί. Φίλε, ναι. Ρε φίλε, εγώ όταν πήγα στη Γερμανία πήγα για να δουλέψω. Ναι, ρε φίλε. Και όχι κανόνε στην Γερμανία εκεί πέρα. Η Γερμανία είναι κατά γράμμα. Ναι, εντάξει, εδώ είναι πιο κατά γράμμα. Δεν έρχομαι, ρε φίλε, εδώ πέρα να αρχίζω να κλέβω κότε, να αρχίζω να βιάζω του γείτονα την κόρη και να κάνω την ψόη και ό,τι μου γουστάρει, μην πω καμιά πιο βαριά λέξη. Δεν σέβονται, ρε φίλε, την κοινωνία μας αυτή καταρχάς. Εμάς... Γι' αυτό υπάρχει αυτή η αντιπαλότητα. Εμάς μας καλέσαν στην Γερμανία για να πάμε. Αυτοί ήρθαν ακάλεστοι. Θα ρωτήσω το φίλο κάτι για τα πράγματα. Και αυτοί, τα μεταναστευτικά, ρε, όχι, ήρθαν ακάλεστοι. Κίνδυνε μπάρκε και έχουν την Ελλάδα. Ιστορικά, ποιο κράτος έχει δεχθεί τις μεγαλύτερες μεταναστευτικές ροές στη σύγχρονη ιστορία παγκόσμια? Ποιο κράτος έχει? Έχει δεχθεί τις μεγαλύτερες μεταναστευτικές ροές στη σύγχρονη ιστορία. Θα μου πεις τώρα η Ελλάδα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες. Μεξικό. Έχεις δεν από, ξέρω από την αρχή της ιστορίας της Ηνωμένες Πολιτείες δέχονται μετανάστες. Είτε προέρχονται λέτε, από τις πρώην αγγλικές. Δηλαδή ξέρεις. Εγώ, το 16ο και το 17ο αιώνα ξέρεις τι πηγαίνανε στις Ηνωμένες Πολιτείες στην Αμερική. Ξέρεις τι πηγαίνανε. Σαν μεγάλες απέραντες φυλακές, τα τυχοδιώκτες πηγαίνανε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Περίμενε να συζητήσουμε. Εγώ σου είπα το εξής. Εγώ δεν έχω πρόβλημα με τους μετανάστες που θέλουν να έρθουν πέρα. Απλά έχω πρόβλημα που έχονται παράνομα, ρε φίλε, σκίζουν βάρκες, έχονται χωρίς χαρτιά και έρχονται σε ένα κράτος το οποίο δεν έχει να ταΐσει τους Έλληνες, ρε φίλε. Δεν έχει να ταΐσει τα παιδιά του, ρε φίλε, που πεινάνε. Θα ταΐσει, ρε φίλε, τους ξένους, οι οποίοι, ρε φίλε, κόβουν από το εισέγγιμα που δεν έχουμε για να φάνε αυτοί. Οι Έλληνες πεινάνε αυτή τη στιγμή, φίλε, που μιλάμε. Πεινάμε. Δεν θα διαφωνήσω σε αυτό το θέμα, αλλά. Και αυτή τη στιγμή, ρε φίλε, βάζουν τον Ελληνικάνε, τον στρατό, τον κάνε υπηρέτριες αυτονών για να. Κάνουν τι, να τους καθαρίσουν τις πλέον, φίλε, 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 δεν έχεις είμαι ο Γιάννης ο Κιλιτίδης, καλησπέρα κατά κάση όλους, καλημέρα μάλλον. Δεν έχεις καταλάβει ένα πράγμα. Για αυτούς τους ανθρώπους που έρχονται εδώ πέρα, παίρνουν λεφτά κάποιοι και τα ξοδεύουν, και τα ξοδεύουν κάποια, το ξοδεύουν κάποια αλλού, κάπου αλλού. Άκου το Κιλιτίδη σου λέει. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει, δεν μας ενδιαφέρει μόνο που έχουν έρθει εδώ πέρα αυτοί οι άνθρωποι. Μας ενδιαφέρει ότι δεν τους έχουν ελέγξει την ώρα που μπήκανε μέσα. Οι δικοί μας οι μετανάστες όταν πήγαν στη Γερμανία τους ελέγξανε μέχρι και πόσα σφραγίσματα έχουν στα δόντια τους και αν έχουν βρικόλακα στον κόλο τους όπως είχε ο Ραπτόπουλος. Το κατάλαβες αυτό το πράγμα. Αυτό λέω τόση ώρα. Αλλά δεν μπορώ να ακούσω και βλακίες που άκουγα προηγουμένως ότι έγινε χαμός επάνω στο Ρόκαστο κτλ. Ένας άνθρωπος έγινε ένα ατύχημα, το φώναζα πριν από 4-5 μήνες με τους ταξιτζίδες, τους φίλους μου και τους φορτηγατζίδες που πέραν τηλέφωνο το βράδυ στην εκπομπή και λέγανε από εκείνο το δρόμο περνούσαν 5 αυτοκίνητα, 10 αυτοκίνητα τη συμμαχική. Συμμαχική οδό που ενώνει με τα διαβάτα, έτσι. Το ξέρουμε το εργοστάσιο του Φέσα. Λοιπόν, όταν πηγαίνεις και φυτεύεις εκεί πέρα 1300 άτομα, πρέπει να κάνεις και την ανάλογη υποδομή. Δηλαδή η υποδομή ποια είναι? Να βάλεις φώτα, να κάνεις κάτι. Αυτοί οι άνθρωποι περπατάνε για να πάνε στο στρατόπεδο λίγο πιο κάτω στα διαβατά και φοράνε σκούρα πράγματα. Δεν θα τους δεις στο δρόμο γιατί δεν έχει υπάρχει πεζοδρόμιο. Αυτό που λες είναι μεγάλη αλήθεια. Και θα έχουμε και άλλο ατύχημα και πρέπει να προσέχουν οι φίλοι οδηγοί που οδηγούν, που περπατάνε εκεί πέρα στη συμμαχική οδό που ενώνει το Ρόκαστρο με τα διαβατά. Είναι χάλια όμως εκεί, έχει λακκούβες πολλές, έχει πάρα πολλά. Να ξέρεις. Και κλείσανε δύο σπίτια. Έφυγε μια μαμάκα με το παιδί της και έκλεισε και το σπίτι του άλλου 76 χρόνο άνθρωπος. Καλά, ο άλλος δεν δίπλωμα θα έχει, να ξέρεις, εγώ θα λέω. Ούτε δίπλωμα θα έχει ο άλλος. Δεν με ενδιαφέρει τι είχε, αν δεν είχε δίπλωμα να το βάλουν να τον εκτελέσουν στην κυριολεξία. Με εισαγωγικά οι λέξεις εκτελέσουν, έτσι. Αλλά να ξέρεις ότι όσα δημιουργηθούν θέματα εδώ πέρα στην περιοχή είναι σίγουρο. Σου είπε κάτι ο Χιλιτίδης. Πέρα από. Παίρνουν λεφτά, άκου, τα δίνουν αλλού, το καταλαβαίνεις αυτό το πράγμα. Όπως διαλύσαν τα ταμεία μας. Γιατί παίρνουν λεφτά από τα ταμεία για να κάνουν την οικονομική πολιτική τους. Έτσι ακριβώς παίρνουν λεφτά αυτή τη στιγμή. Ένα πράγμα σου λέω. Η Ευρωπαϊκή Ένωση τα λεφτά τα οποία δίνει, ξέρεις σε ποιο τα δίνει πλέον τώρα? Στα μη κάπα όμικρον, δηλαδή στις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Γιατί δεν πιστεύει το ελληνικό κράτος, ρε παιδιά. Είμαστε φερέγγι με λίγα λόγια. Ακριβώς. Τα λεφτά αυτά τα δίνει στις μη κάπα όμικρον. Είναι φερέγγιες αυτές. Δεν ξέρω, για μένα είναι αφερέγγιες αυτές οι οργανώσεις. Ναι. Για μένα προσωπικά, έτσι. Συγγνώμη φίλε μου, δεν δίνουν πουθενά λογαριασμό. Όταν κινείς χιλιάρικα πρέπει να δίνεις και λογαριασμό κάπου. Στην εφορία της Ευρώπης, στην εφορία της Ελλάδος, στην εφορία ξέρω στις Βρυξέλλες, κάπου πρέπει να δει λογαριασμό. Κύριε Γιάννη μου όμως, αυτοί οι άνθρωποι, αυτοκόμα στην κοινωνία μας δεν έχουν βγει. Έτσι, δεν έχουν αναμειχθεί ακόμα με εμάς.
Εάν βγουν, τι θα γίνει, κύριε Γιάννη. Εμείς εδώ πέρα θα είμαστε δύσκολοι. Έκανα μία πρόταση την περασμένη εβδομάδα. Δεν είμαστε θέλουμε εμείς εδώ πέρα να τον φίλε, έκανα μία πρόταση την περασμένη εβδομάδα. Και η πρότασή μου ήταν η εξής. 37,5% πήρε ο ΣΥΡΙΖΑ. Είναι γύρω στο 1,5 εκατομμύριο κόσμο που το ψήφισε. 2 εκατομμύρια κόσμο. Μπράβο. Οι πρόσφυγες, μετανάστες, λαθρομετανάστες, όπως θέλετε, πέστε τους. Παράτυποι μετανάστες, ούτε με νοιάζει τι όνομα να τους δώσετε. Εντάξει. Αυτοί όλοι είναι γύρω στα 50, 60, 70 χιλιάδες αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Μια πόλη. Όλοι οι ΣΥΡΙΖΕΙ, οι οποίοι δεν είναι ΣΥΡΙΖΕΙ, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν στο 5%, είναι όλα τα υπόλοιπα Πασόκοι, όλοι αυτοί από τη Νέα Δημοκρατία που δεν μπορούν να ψηφίσουν Σαμαρά και δεν μπορούν να ψηφίσουν Χρυσή Αυγή, πήγαν στο ΣΥΡΙΖΑ, και όλοι οι υπόλοιποι λοιπόν που ψηφίσαν το ΣΥΡΙΖΑ, ας πάνε στις τοπικές οργανώσεις να κάνουν μια αίτηση να πάρει ο καθένας από ένα μετανάστη. Να, αυτό θα είναι ο κόκκινος. Από ένα μετανάστη να πάρει ο καθένας. Δεν με νοιάζει να λέγεται κόκκινος Ραπτόπουλος ή Γιλιτίδης. Εντάξει, ο γιατρός. Να πάρει από ένα μετανάστη ο καθένας. Και ξέρετε τι είπα στην κυριολεξία μετά. Εάν ανοίξουν δουλειά στο δημόσιο, όπως οι άλλοι είχαν την πράσινη κάρτα, οι άλλοι τα γαλάζια παιδιά, τώρα ας έχουν μόρια όποιος πάρει ένα μετανάστη. Παρά να τους έχουν αυτούς τους ανθρώπους να πεθαίνουν τα παιδιά τους. Τώρα έχετε χειμώνας, παιδιά. Πόσες αρρώστιες θα υπάρχουν εκεί πέρα στα hotspot τα οποία έχουν κάνει. Που για μένα τα hotspot αυτά είναι στρατόπεδα συγκεντρώσεως του Χίτλερ. Αυτά είχα να πω. Τα λέμε, φίλε. Συγγνώμη, να είσαι καλά. Συγγνώμη, Ραπτόπουλο, πήραμε την πίεση. Αλλά έπρεπε να πω 5 κουβέντες, γιατί έχω ακούσει τις μαλακίες της ζωής μου. Το σημαντικότερο πράγμα είναι. Και μπορεί να έχω πει και εγώ καμιά λακαμή, έτσι. Ζητώ συγγνώμη. Το σημαντικότερο πράγμα είναι αυτό που λέει ο Χιλιτίδης. Ότι έχουν πάρει λεφτά για κατακεφαλήν. Ακριβώς. Ναι. Άρα λοιπόν. Και δεν μας έχουν πει πόσα και που έχουν πάει τα λεφτά αυτά. Άρα λοιπόν, μην βρίζουμε τους ξένους ανθρώπους. Γι' αυτό και τους δεχόμαστε. Πάλι ο Έλληνας έχει κάνει τη σιαπού. Πάμε επόμενη γραμμή. Πάλι με τον Έλληνα τι. Δηλαδή, εγώ με τον Πακιστανό δεν τα έχω. Τα έχω με αυτό που τα πήρε και που τα λεφτά. Εσείς δεν σώνεται αυτή η χώρα, ρε. Τελείωσε. Όχι, οι Πακιστάνοι θα έρθουν, οι Μάο Μάο θα έρθουν εδώ πέρα στο τέλος. Στο τέλος θα έρθουν οι Μάο Μάο. Καλημέρα. Έλα, φίλε, ναι. Θα πάμε, πρέπει να πάμε σε διάλειμμα. Συγγνώμη. Γιατί έχω χάσει και την ώρα λιγάκι. Εντάξει. Είναι 1 και 33, μπορεί να ακούσετε ότι είναι 1,5 ώρα. Ξεφύγαμε. Είναι 1 και 33. Ο μεγάλος Χάρη Κλίν, ο Βασίλης ο Τριανταφυλλίδης, είπε ότι κάποια στιγμή ο Έλληνας δεν πάσχει από το ελληνοτουρκικό. Αλλά υπάσχει από το ελληνοελληνικό. Πολύ καλά το είπε. Διάλειμμα λοιπόν, παιδιά. Στέλνει ένας 18χρονος ένα μήνυμα και λέει το εξής. Φτάνει ρε με τα πολιτικά, έλεος. Ακούμε και να ξεχάσουμε και να γελάσουμε λίγο. Α, και Ελληναράδες, τα παιδιά λέει, εμείς οι 18χρονοι και λοιπά που λέτε ότι πεινάμε, είστε οι φταίχτες για την όλη κατάσταση. Αλλά η ευθύνη λέει είναι μάλλον άγνωστη λέξη εσάς. Μόνο να κατηγορούμε τους άλλους. Λέει ο 18χρονος για τη γενιά των επομένων. Βγάζει γανάκτηση. Καλά κάνει. Καλημέρα, πες αυτόν από την Πρέβεζα. Την Κυριακή θα βγει το τόξο, λέει, και τα βέλη. Ξέρει που θα πηγαίνουν, λέει. Για τα παιδιά που φάγανε έξω από τα γραφεία της Χρυσής Αυγής. Ακούω μια βαριά φωνή από την Κατερίνη, δεν ξέρω. Εφρέμα Μοκρίνης. Πες του φασίστα ότι ο Μιχαλολιάκο ανέλαβε την πολιτική ευθύνη της δολοφονίας του Παύλου. Λοιπόν, κι ο άλλος στον κόσμο του λέει, αν είχε ένας πιο έμπειρος προπονητής αυτό το υλικό του ΠΑΟΚ, που πλησιάζει αυτό το Ολυμπιακό, που χουμπόλωνει, έπαιρνε πρωτάθλημα. Πάμε στους 6 τελευταίοι. Υποθετική ερώτηση. Υποθετική ερώτηση. Καλημέρα. Έλα, Βίλε. Ναι, καλημέρα, εγώ μιλάω. Εσείς μιλάτε. Να σου ρωτήσω, επειδή το γύρισα πολιτικά. Τι να κάνουμε, ρε φίλε, δεν μιλάει ο Γουαρδιόλα. Και ο Ολυμπιακός πάω και τα πάω και. Άκουσε με λίγο, άκουσε με συγγνώμη, λίγο. Συγγνώμη, ρε φίλε. Όλο μιλάς, σταμάτα λίγο. Ναι, σιγά, μη συγχύζεσαι. Ναι, ναι. Πολύ μιλάς, ρε φίλε. Καλά κάνω, ρε φίλε. Και εγώ πήρα να μιλήσω. Καλά δεν σου διέκοψα εγώ την ώρα. Λοιπόν, το παρελθόν του Φίστα το ξέρετε. Του Φίστα. Δεν είμαι χρυσή. Του Φίστα, του δολοφονητών του. Δεν είμαι Χρυσή Αυγή, απλά λέω αν το ξέρετε, αν το γνωρίζετε. Το γνωρίζεις? Έβριζε όλους τους Χρυσαυγίτες μέσα από τα τραγούδια. Όχι, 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 δεν μιλάω για τη Χρυσή Αυγή, καμία σχέση. Ξέρεις τι έκανε αυτό στο πρόγραμμά του, το ήξερες? Τι γκόμενο τον είχα, πού να ξέρω τι πρόγραμμα. Όχι, αγόρι μου, δεν σου λέω. Δεν ξέρω, όχι. Ήξερες τις κινήσεις του, ήξερες ότι ήταν καλό παιδό, το ήξερες? Όχι, δεν το ήξερα. Δεν το ήξερες. Ωραία, επειδή μιλάς και με Αθήνα. Ρώτα από εκεί στους δικούς του τη λάστη,
Αυτή λογικά πρέπει να ξέρω. Ναι, αλλά αυτό που κάνει τώρα είναι άστοχο. Το παιδί έχει πεθάνει και δεν μπορεί να υπερασπιστεί. Το παιδί έχει πεθάνει. Συγγνώμη. Ο μοναδικό είναι που έχει πεθάνει. Εντάξει, έγινε ό,τι έγινε, είναι νεκρό. Συγγνώμη, εσύ από τον Γκαρσία. Εσύ από τον Γκαρσία. Εσύ από τον Γκαρσία. Που έχει χάσει τη μετάφραση. Όχι, ο Ανταρσία έφυγε. Ο γιατρός... Πού είναι αυτό, ο Ανταρσία πού είναι. Έφυγε, την άναψε και έφυγε. Παιδιά, αυτό τώρα... γιατί, συγγνώμη, αυτό γιατί το φέρνει στην εκπομπή. Αυτό γιατί το φέρνει στην εκπομπή. Είναι συνεργάτη του Κώστα. Είναι συνεργάτη μου. Τι είναι συνεργάτη του. Τεχνολογική υποστήριξη. Ναι, τεχνολογική ναι, και υποστήριξη. Και το βάζει μέσα στην εκπομπή να αναλύει τα πολιτικά ο Ανταρσία. Γιατί ρε παιδιά, να μην πει ο άνθρωπο. Πολυφωνία. Είναι πολυφωνία, καλό πράγμα. Συγγνώμη ρε παιδιά, κάντε μια αθλητική εκπομπή. Και βάζει μέσα. Αφού ο Γκουαρδιόλα μα τη χάλασε σήμερα. Ρε φίλε, ο Γκουαρδιόλα δεν πουλάγε και το γυρίσαμε στο πολιτικό. Συγγνώμη, κάτσε λίγο, ρε, σε, κάτσε λίγο. Περίμενε λίγο. Ναι. Περίμενε, γιατί εγώ δεν σε παίρνω τηλέφωνο. Γι' αυτό ακριβώ. Και εγώ το έκανα για να μην πάρει τηλέφωνο. Κατάλαβε, ναι. Μα άκουσα μια χαρά τα πας. Γελάμε εδώ, πήρουμε καμιά μπύρα. Σ' ακούμε, εντάξει, όλα καλά. Ναι. Λες τα αθλητικά, λες τα ωραία σου, έτσι. Αυτά εδώ πέρα τι τα θες τώρα. Ενά και αυτά. Και αυτά εξετάζουν. Κοίταξε, εγώ θα σου εξηγήσω. Ενδιαφέρομαι ότι εξητάρει τα πλήθη. Κάνει τα αίματα βραστά κτλ. Ναι, ρε φίλε, κάτσε, συγγνώμη λίγο. Μ' αρέσει, ρε φίλε. Ξέρεις τι μ' αρέσει, θα σου πω. Έλα. Να είσαι ξαπλωμένο στο κρεβάτι, έτοιμο να κοιμηθεί μία η ώρα και να σηκωθεί τουρμπίνα να πούμε και να παίρνει τηλέφωνο. Αυτό θέλω. Να μην σε έχω δηλαδή μαλακούρα στο κρεβάτι και μαλθακό. Κάτσε λίγο, περίμενε λίγο, μισό λεπτό λίγο. Παρακαλώ. Να βάζει όμω και άτομα τα οποία δεν είναι και προκλητικά. Ή άμα βάλω ρε φίλε άτομα που δεν είναι προκλητικά, θα το κλείσουμε το μαγαζί εδώ πέρα. Ναι, ρε φίλε, εδώ μιλά για μπάλα. Και μου έβαλε. Άμα ζούσα μόνο από την μπάλα, και θα έτρωγα να πούμε φακέ και χορτάρια να πούμε. Να μ' άκουσε με λίγο. Παρακαλώ. Πάλι μιλά, ρε φίλε. Πω, πω, ρε. Μα με απαντάω. Τι απαντάει, μα να μιλήσω. Μάλιστα. Λοιπόν, θα μ' αφήσει να ολοκληρώσω. Πε ό,τι θε. Λοιπόν, θα πούμε ότι θέλω και μετά θα πάμε και στην μπάλα. Πάμε. Λοιπόν. Μην ξαναβάλεις άνθρωπο σαν αυτόν στην εκπομπή σου. Κάνει κακό. Άμα βάλω άνθρωπο από το αντίθετο κόμμα σαν και αυτόν. Όχι. Ούτε. Δεν θέλω να βάλεις κανένα κόμμα. Δεν θέλεις. Οι περισσότεροι δεν θέλουν κόμματα. Εντάξει. Εντάξει. Πάμε στην μπάλα. Πάμε στην μπάλα τώρα. Ο Κάνιας δεν σ' αρέσει. Καθόλου. Μου κάθεται στο λαιμό. Όπως σου κάθεται ο κομμουνιστής σε σένα, με κάθεται εμένα ο Κάνιας. Κάτσε λίγο, περίμενε λίγο. Περίμενε. Πάλι μιλάς. Άλλο σταμάτα λίγο. Μα με ρώτησες. Ναι. Δεν σου αρέσει αυτός ο Κάνιας του ΠΑΟΚ. Γιατί έχουμε κανέναν άλλον. Όχι, δεν σου αρέσει ο τωρινός ρε παιδί μου, έτσι όπως παίζει. Έτσι όπως παίζει είναι επικίνδυνος. Καταρχήν θα σου πω τους λόγους που άμα θες. Πριν 1,5 χρόνο ξέρεις που έπαιζε ο Κάνιας. Και ο Μπερμπάτοφ έπαιζε, αλλά στον ΠΑΟΚ ήταν σαν συγκαμένο. Δεν είναι το ίδιο. Ο Κάνιας πριν 10-12 μήνες έπαιζε στη Σφόλνηση. Ναι, αλλά τώρα. Σε ένα μάτι γεμάτα έκανε στη Σφόλνηση. Ο Κάνιας, από την Πέτης ήρθε. Από την Πέτης ήρθε. Ναι, από την Πέτης. Πρόπερσι Πέτης στη Σφόλνηση, αυτό σου λέω. Ναι. Όχι, Ισπανιόλ Πέτης ήταν το παιδί. Ισπανιόλ Μπέτης και Σουόνσε ρε παιδιά ήταν. Βρε φίλε, άκου να δεις. Εγώ κατανοώ που έπαιζε. Αυτό το που έπαιζε πριν δύο χρόνια το κατανοώ. Ναι, γιατί, συγγνώμη. Μέσα σε δύο χρόνια όμως ο Κάνιας, μέσα σε δύο χρόνια ο Κάνιας, βιολογικά, μπορεί να είναι πολύ χειρότερος. Αυτό βλέπω εγώ. Πες μου τι δεν έχει κάνει σωστά. Κοίταξε, είναι Οκτώβριος τέλη. Είναι Αύγουστος, Σεπτέμβριος, τρεις μήνες. Ο Κάνιας βελτίωση δεν παίρνει. Σε μια φάση το 60 λεπτό, 10 με 11 ο ΠΑΟΚ, τον βλέπω και σαν να βλέπω τον κόκκινο μετά από εινοποσία, τα βιασμένο ανάσκελα. Δεν παγάσα να πούμε. Δηλαδή, με είπαν εμένα θα φέρουμε ένα σκύλο, λέει. Ένα σκύλο, λέει, στα χαφ. Εγώ δεν το βλέπω για σκύλο. Να σου πω κάτι. Παρακαλώ. Θα σε πάρω σε δύο μήνες. Ναι. Δεν θα ξαναπάρω. Θα σε πάρω να θα φτάσουμε Δεκέμβριο. Μακάρι να είμαστε καλά. Ναι. Και θα τα πάρεις όλα πίσω. Στα λέω από τώρα. Δηλαδή εσύ, περιμένεις από τον Κάνιας βελτίωση πολύ καλή. Ο Κάνιας φίλε, ναι. Μαζί με τον Λέο Μάτος είναι καλύτερος μεταγραφής. Εγώ για τον Μάτος δεν είπα τίποτα. Είπα ο Μάτος είναι παιχταράς. Καλά για τον Μάτος εντάξει και τυφλός να είσαι βλέπεις ότι... Δεν μπορώ. Έτσι. Να, για τον Σάκοφ τι να πω. Όχι για τον Σάκοφ είναι με μισό πόδι. Δεν είναι αντιλέγω. Για τον Κάνιας φίλε κάνεις μεγάλο λάθος και να το δεις. Μακάρι. Μακάρι να είναι σκύλος, να ντουμπλάρει. Να τρώει το χαφ τον καλό του αντιπάλου χαμηλά. Να βγαίνει, να δίνει. Εντάξει, δεν το κάνει. Από το 2009 παίζει υψηλό επίπεδο. Παίζει υψηλό επίπεδο, λέω. Θεωρητικά δεν έχει σκοράρει ποτέ. Εντάξει, κόβει, ούτε ο Κάτσε σκόρανε. Τον πήρε για τον Κάτσε. Κάτσε σκόρανε. Δεν τον πήρε για επιθετικά. Εντάξει.
θέματα, τον πήρε για να ασφαλτικά. Σου άρεσε το παιχνίδι με τον Ηρακλή σε ένα παιχνίδι που ο Πάουκ είχε υπεροπλία θεωρητικά αριθμητικά. Έπαιξε με παραπάνω παίκτη εκεί. Ο τα Πάουκ πολλά φάουλ που έδωσε ο Κάνιας. Συγγνώμη να σου πω κάτι, φίλε Ηρακλή, είσαι. Ναι, είμαι Ηρακλειδέας, ναι. Ναι, στο μάτς με τον Ηρακλή, θα σου κάνω μια ερώτηση. Ό,τι γουστάρεις. Πόσες τελικές είχε ο Πάουκ? 20. 100.000 να έχει, ήταν κακής ποιότητας. Ναι. Είχε. Υπάρχει επιθετικό στον ΠΑΟΚ. Είχε και χαρήκαμε που είχε, στεναχωρηθήκαμε που τάκασε. Πώς έκανε τόσα φάουλα αμυντικά και επικίνδυνα και για κάρτα με μια ομάδα η οποία της έλειπαν το 9 της και το 10 της και έπεσε με 10 παίκτες. Εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Είναι από προετοιμασία, είναι κουρασμένοι. Είναι, παίζουν Τετάρτη Κυριακή, Πέμπτη Κυριακή. Μα είχα εθνικές ομάδες, πότε έπαιξε ο ΠΑΟΚ? Και δύο εβδομάδες ρεπό. Συγγνώμη λίγο. Εσείς ξεκινάτε και λέτε, λες και αυτοί πάνε σε ρόγο και κάνουν στο περαιτέρω. Είναι και βιολογικό το θέμα, όπως είπε ο Κώστας. Δεν είναι έτσι, άντε ξεκινάμε, πάμε και τρέχουμε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Θα έχει και κάποιες μεταρτώσεις στην απόδοση και θα βρει ο άνθρωπος μια σταθερότητα. Ναι, μωρέ, εντάξει, μια ομάδα θα έχει και κενά. Αλλά εμείς εντοπίζουμε εκεί το πρόβλημα. Ρε Κώστα, δεν αντιλέγω εγώ ότι δεν είναι στα πολύ καλά του, αλλά εσύ τον έχει βγάλει και του γιόλοι. Στο Καραϊσκάκης θα δεχθεί πίεση ο Πάουκ σου εμπνέει εμπιστοσύνη ο Κάνιας για να παίξει βασικός. Φίλε, καταρχήν έχει πρώτη πάσα ο Κάνιας. Καλά, πρώτη πάσα μπορεί να έχω κι εγώ. Ο Κάτσε δεν είχε πρώτη πάσα. Ο Κάτσε έκανε η ομάδα επίδεση και αντί να την προωθήσει μπροστά την πέταγε πίσω. Λοιπόν, σου αρέσει το μεσοεπιθετικό transition της ομάδας ο Κάνιας? Φυσικά μου αρέσει. Για δεν μου λες, εσύ που είσαι Κυρακλής και είσαι υποτίθεται και ουδέτερος τώρα με τη φάση. Ναι. Λοιπόν, άκουσε με λίγο. Αυτή τη στιγμή, όχι επειδή είμαι ΠΑΟΚ, έτσι. Επιθετικά ο ΠΑΟΚ είναι σκουπίδι στα τελειώματα. Θα σου μιλήσω προωθητικά, πώς πάει μες στο χώρο. Στο συνδυασμό της είναι καλύτερη ομάδα από πίσω μέχρι το τελείωμα. Στο τελείωμα ιστορία, δεν μπορεί. Κάθε το ποδόσφαιρο παίζει ο ΠΑΟΚ. Βεβαίως, με τον χοντρό αυτό τον πίστευα. Μόνο αυτό. Έκλεισε σιλιά. Κάμε επόμενη γράμμα. Καλώς ο Μπίσεσβαρ αυτό, εντάξει. Κοίταξε τώρα, ο Μπίσεσβαρ ξέρει μπάλα, πώς θα το κάνουμε. Εντάξει, αλήθεια. Της μιλάει της μπάλας. Αλήθεια. Από εκεί και πέρα όμως. Οι επαφές του είναι πολύ γλυκές. Εκείνο επειδή είναι, όπως λέει ο φίλος, χοντρό. Δεν σηκώνει ποτέ μπάλα, αυτό είναι πολύ όμορφο. Πολύ καλό είναι αυτό. Πολύ καλό. Ξέρεις ποιο είναι το κακό και τελειώνω με αυτό. Ότι ο ΠΑΟΚ δεν έχει στόπερ και αμυντικά χαφ να κατεβάσει λίγο την μπάλα πιο μπροστά, να την πάρει πιο μπροστά ο Μπίζεσβαρ. Να μην έχει αυτό το γυρίζω πίσω κάτω από το κέντρο να οργανώσω. Χάνει και ενέργεια και χάνει και πατήματα στην περιοχή. Καλημέρα. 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 Λοιπόν, παιδιά, έχουμε αυτή τη στιγμή, είπε κάτι ο κύριος Γιάννης προηγουμένως, ότι τους 50-60.000 μετανάστες που έχουμε εδώ να πάνε στη Ριζέη, να κάνουν αίτηση, να τους πάρουμε στα σπίτια μας. Ναι. Λοιπόν, εγώ θα τους πάρω στο σπίτι μου. Ο ίδιος όμως το υπόλοιπο 3 εκατομμύρια μεταναστών που ήρθαν από 2000-2004 για να κάνουν τα Ολυμπιακά έργα, για να κάνουν τα χατήρια στον Μπόμπολα και Σία, ο ίδιος θα κάνει αίτηση να τους πάρει στο σπίτι του. Αυτοί φίλοι μου ήρθαν και δουλέψανε και μερικοί από αυτούς, οι περισσότεροι, το 80% ήταν Αλβανοί. Και οι περισσότεροι από αυτούς που ήρθανε από κάτω και αφομοιωθήκανε. Ήρθανε από την Αφρική και αφομοιωθήκανε με την ελληνική κουλτούρα. Οι μόνοι οι οποίοι έχουν ξεκινήσει να κάνουν εναντίον της ελληνικής κουλτούρας, αυτοί που λένε ότι δεν γουστάρουμε να έρθουμε να έχουμε τραυματιστεί, να μας πάρει ασθενοφόρο γιατί έχει το σταυρό επάνω και δεν έχει την ημισέλινο. Γιατί δεν γουστάρω το σταυρό ή γιατί δεν γουστάρω, ξέρω κι εγώ, οτιδήποτε έχει σχέση με την Ελλάδα, αυτοί είναι. Και να σου πω και κάτι ακόμα, γιατί εμένα μου αρέσει να κάνω το συνήγορο του διαβόλου. Αυτοί οι άνθρωποι, οι τελευταίοι που έχουν έρθει εδώ πέρα στην Ελλάδα, οι λαθρομετανάστες όπως τους λες, όπως τους λέω εγώ, συγγνώμη, λάθος έκφραση. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν, παλικάρι μου, ήρθανε για να φύγουνε. Την Ελλάδα την είχανε σαν μονοπάτι για να προχωρήσουνε προς τα ενδότερα της Ευρώπης. Και εγκλωβίστηκαν στην κατοχή. Και εγκλωβιστήκανε. Κάποτε πριν από 3-4 χρόνια, όταν πρώτο ξεκινήσαν να έρχονται οι πρώτοι, τους είπα ότι η Ελλάδα θα γίνει πισίνα. Πισίνα της Ευρώπης. Γιατί η Ευρώπη έχει δώσει πάρα πολλά λεφτά στις ναυτιλιακές εταιρείες για να φέρνει τα προϊόντα από τη Μαλαισία και την Κίνα. Και θέλει να κάνει εργοστάσια εδώ. Και να ξέρεις ότι μετά από χρόνια
Αυτοί οι μετανάστες θα δουλεύουν σε εργοστάσια και θα σταματήσουν να έρχονται τα, αυτά τα τεράστια μεταφορικά πλοία τα οποία φέρουν ό,τι μπορείς να φανταστείς από όλες τις μεγάλες εταιρείες που βλέπεις. Δεν θέλω να αναφέρω και όνομα για να μην κάνω διαφήμιση. Τα οποία έρχονται από την Κίνα και από τη Μαλαισία και γενικά από την Άπο Ανατολή. Εγώ λοιπόν δεν θέλω τους ανθρώπους αυτούς που έχουν αφομοιωθεί. Γιατί δεν σου έχω μιλήσει για τους Αλβανούς? Γιατί αφομοιωθήκανε? Μήπως τους Αλβανούς δεν τους είχαμε δημιουργήσει πρόβλημα εμείς? Ερχότανε, δουλεύανε σε κάποιους τσιφλικάδες και όταν έφτανε μετά από 3-4 μήνες να τους πληρώσουν τα λεφτά, τους καρφώναν στην αστυνομία, τους αναστέλανε πίσω, ερχότανε πίσω οι Αλβανοί και τους πλακώναν στο ξύλο. Και καλά τους κάνανε. Έτσι είναι. Συμφωνώ. Έτσι είναι, παλικάρι μου. Το κατάλαβες γιατί? Υπάρχουν λοιπόν άνθρωποι οι οποίοι έχουν αφομοιωθεί. Έχω πάρα πολλούς Αλβανούς οι οποίοι είναι φίλοι μου και τρώμε μαζί και έρχονται στο σπίτι μου. Γιατί κάποια στιγμή αυτό που λέει ο Ραπτόπουλος, ότι εμείς οι Έλληνες είμαστε λίγο μπαγλαμάδες. Όπως επίσης υπάρχουν και πολλοί Μουσουλμάνοι που έχουν αφομοιωθεί. Το ξέρω. Με συγχωρείς. Ήδη έχουμε πολλούς Μουσουλμάνους οι οποίοι. Άκουσα να σου πω ένα πράγμα. Δεν μιλάω για τους Μουσουλμάνους οι οποίοι είναι Έλληνες. Μην μπερδευτούμε με αυτό το πράγμα. Και για τους ξένους. Α, μπράβο. Δεν μιλάω για τους Έλληνες Μουσουλμάνους. Γιατί κάποιοι προσπαθούν να μπερδέψουν τους Μουσουλμάνους με τους Μουσουλμάνους της Θράκης μας. Οι Θράκοι μας είναι Έλληνες Μουσουλμάνοι αυτοί. Υπάρχουν πάρα πολλοί ξένοι οι οποίοι είναι Μουσουλμάνοι και έχουν αφομοιωθεί. Το ξέρω. Ιδίως κάτω στην Αθήνα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι και οικογένειες οι οποίες ζουν, έχουν μαγαζιά και πληρώνουν φορεία και έχουν πάει φαντάρι. Αλλά μιλάω για αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι ξεκινήσανε τώρα και για να έρθουν στην Ελλάδα πληρώνανε λεφτά, φίλε. Αυτά τα λεφτά δεν μπορεί. Όταν είναι 30 ευρώ ο μισθός τους, φίλε μου, όταν είναι 30 ευρώ ο μισθός τους το μήνα, δεν μπορεί άλλος να δώσει 5.000, φίλε, και 6 για να φέρει την οικογένειά του στην Ελλάδα. Εγώ θέλω να ρωτήσω, ο ΣΥΡΙΖΑ τι ό,τι θέλεις. Να τους βουλιάξει. Όχι. Όχι. Αυτό που έπρεπε να κάνει είναι να τους ελέγξει πριν μπουν στην Ελλάδα. Εγώ το μόνο πρόβλημα που έχω είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι μια υγειονομική βόμβα. Τίποτε παραπάνω, φίλε. Υγειονομική βόμβα για ακριβώς. Είναι γενικός. Όχι, όχι. Γενικός. Η υγειονομική βόμβα είναι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν έρθει από κάτω. Γιατί αυτή η λαθρομετανάστευση κάποια στιγμή εμφανίστηκε στην Πάτρα χολέρα. Το έχεις πάρει χαμπάρι εσύ? Χολέρα έχει να φανεί κάτι δεκαετίες στην Ελλάδα. Απλά θέλω να πω κάτι. Ό,τι θέλεις, παλικάρι μου. Κάνει η Ιορδανία. Έχω πάει και έχω δουλέψει η Ιορδανία. Ναι, πες μου. Έχω ζήσει αυτόν τον πολιτισμό. Η Ιορδανία για Συρία. Περίμενε, η Ιορδανία ή Συρία? Η Ιορδανία. Η Ιορδανία, ωραία. Δεν αλλάζει πολύ. Επιβασιλεία μιλάς τώρα. Επιβασιλεία, ωραία. Πρόσφατα, τώρα ναι. Γύρισα. Ναι. Και τους έχω γνωρίσει και τους ξέρω περίπου, ας πούμε, το χαρακτήρα τους και το πώς λειτουργούν. Εγώ θα πω το εξής. Πες μου. Καταρχάς, οι άνθρωποι δεν έχουν καμία σχέση με γράμματα, με μόρφωση, με το οτιδήποτε. Έχουν τη δικιά τους κουλτούρα, παλικάρι μου. Και σεβαστή η δικιά τους κουλτούρα, να το ξέρεις. Α, μπράβο. Σ' ακούω. Ναι. Τέλος, επόμενο. Όχι, περίμενε. Πού είναι το παλικάρι, ναι. Έπεσε. Συγγνώμη. Ναι. Μπορεί να ξαναπάρει το παλικάρι, έτσι. Ναι. Μπορεί να ξαναπάρει. Με συγχωρείς. Ξέρεις τι γίνεται. Συγγνώμη από τον φίλο λιγάκι. Έχουν τη δικιά τους κουλτούρα αυτοί οι άνθρωποι εκεί πέρα κάτω. Η δικιά τους κουλτούρα όμως δεν έχει καμία σχέση με τη δικιά μας. Δεν μπορεί αυτοί να επιβάλλουν τη δικιά μας κουλτούρα. Όπως εγώ είπα παραδείγματος χάρη ότι αυτοί οι άνθρωποι εκεί πέρα κάτω περπατούσαν στους δρόμους που περνούσαν 30 αυτοκίνητα και εδώ πέρα περπατάνε σε δρόμους στο οποίο περνάνε ξέρω εγώ 200 αυτοκίνητα, θα πρέπει να προσέχουνε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα που συμβαίνει. Και το είπα πριν από 4-5 μήνες, με είπαν οι φίλοι μου ταξιτζίδες και φορτηγατζίδες που μιλάμε το βράδυ στην εκπομπή. Μου λένε Γιάννη να προσέχουμε γιατί περπατάνε στο δρόμο και ξαφνικά τους βλέπουμε μπροστά μας. Και να τι έγινε προχθές. Έφυγε μια μάνα με το παιδάκι της. Να απαντήσω λίγο στο φίλο των 112. Ναι. Λοιπόν, δυστυχώς σε αυτή τη φάση της οργάνωσης στο Champions League δεν έχει και πολύ ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Έτσι. Πάνω κάτω και μετά αρχίζει. Έτσι. Και μπαίνει η ένταση πραγματική γιατί εκεί είναι παιχνίδια χωρίς αύριο. Μέσα στους ομίλους, επειδή υπάρχουν αυτό που λέμε και οι συναλλαγές, δηλαδή τώρα μπορεί να πάνε χάρη αφού έχει. Δημόσιες σχέσεις. Δηλαδή τώρα, ας πούμε, η Μπαρτσελόνα πάει μέσα στη City. Ναι. Και έχει βγει πρώτη στο. Γιατρέ μου, να σου πω ένα πράγμα. Ναι. Για μένα, ακόμα και το παγκόσμιο κύπελο. Αυτό το έχει χάσει το ενδιαφέρον όταν υπάρχουν όμιλοι. Εγώ θυμάμαι το Μεξικό όταν ξεκίνησα να βλέπω και να καταλαβαίνω, ξέρεις, το ποδόσφαιρο. Το 70. Το 70. Υπήρχαν πάλι όμιλοι. Δεν νομίζω να υπήρχαν όμιλοι. Υπήρχαν 4 όμιλοι. Υπήρχαν όμιλοι τότε.
Είναι εγώ το... θυμάμαι ότι είχα δει, ας πούμε, ξέρω και εγώ, ίσως ήταν πιο μπροστά. Βραζιλία, Αγγλία στον Όμιλο, εθνική απόκριση του Gordon Bucks. Μπράβο, σωστό. Το 1-0. Σωστό, το θυμήθηκα. Το 1-0, ναι, το θυμήθηκα. Και ναι. Στη διασταύρωση ήταν Αγγλία. Δηλαδή, για μένα αυτό το πράγμα, όταν υπάρχει συνδυασμός και μπορεί να πει, εγώ θα κάτσω να χάσω και να μην βγω δεύτερος, να βγω πρώτος για να παίξω με εκείνο κτλ. Αυτό είναι βλακεία. Για μένα είναι. Πηγαίνει στο παγκόσμιο κύπελο, κατευθείαν οι αγώνες, κλήρωση. Νοκάουτ, τελείωσε! Αυτή είναι η μαγκιά του ποδοσφαίρου. Αργεντινή, Περού το 6-0, το στημένο. Το 8. Στημένο. Το ελεγχμένο τέλος πάντων. Ναι. Ναι. Πήρε την Αργεντινή τελικό. Έτσι. Τι ήταν αυτό το πράγμα. Πάμε στους φίλους. Πάμε. Πάμε. Χωρίς να χάσει το δουλειά. Συγγνώμη από μένα, πάμε στους φίλους. Πάμε. Η Βραζιλία, καλημέρα, ναι. Το τουρνουά, έλα, φίλε. Ναι. Έλα. Ναι. Έλα. Λευτέρα από εδώ πέρα, Καρβάλι. Επειδή έμεινα με τεξεταστέω πριν. Ναι. Με 3-5-2, πώς το βλέπεις εσύ αυτό. Το ΠΑΟΚ, 3-5-2. 3-5-2 είναι πόσο ωραίο. Πόσο στόπερ έχει διαθέσιμο αυτή τη στιγμή ο ΠΑΟΚ. Έχει το Μαλεζά, έχει τον Κρέσπο, έχει και το Βαρέλα. Δηλαδή δεν έχει κανένα στον πάγκο, αν κάποιος τραυματιστεί. Ναι, αν κάποιος θα έχει τον Κατζησά ή τον οποίο τον έχουν εξαφανίσει. Του γυρνάει σε 4-2-3-1 πάλι. Δεξιά ομάτος, ο αριστερός ήταν ο Λέοβατς, έτσι δεν είναι. Να παίξουμε με 3 χαφ, το σκέφτεσαι. Εντάξει, δεν το συμπαθώ, αλλά. Να παίξουμε με 3 χαφ, το σκέφτεσαι. Πολύ σφιχτά. Τρία χαφ, δηλαδή χωρίς Μπίζεσβαρ να παίξουν με. Ποιο να βάλει, ρε. Και ο Σάκοφ να παίξει, παλτό είναι. Ο Χαρίσης να παίξει, δεν μαρκάρει. Mm. Είναι επικίνδυνος γιατί μπορεί να σου κάνει δύο τάκλι σε ένα δεκάλεπτο, να σου βάλει να πούμε δύο κίτρες, έμεινες με δέκα. Δηλαδή, εκεί τον φοβάμαι. Το φοβάμαι το Χαρίση. Το άξονα σε τα χαφ του. Δεν έχει. Δεν έχει μεσοαμυντικά. Δεν έχει μεσοαμυντικά. Καλά, καλά. Δεν έχει σκυλιά. Πώς θα γίνει. Έτσι ώστε τα σκυλιά αυτά. Να μπορέσουν να δώσουν πρεσαρίσματα, κλοπές και να πηγαίνουν σε πάσες και να βγαίνουν ένα με έναν ζαρμά, να γίνουν τα χορευτικά κτλ. Δεν έχει, τι να κάνουμε. Αν είχε τρεις ορλές θα το παίζε. Δεν έχει. Το Κίτσου το φοβάμαι πάρα πολύ. Δεν θέλω να παίζει αυτό διαδίκτυο. Ο Κίτσου, ο Κίτσου. Πολύ να πάρει θέση στα αριστερά άκρα της άμυνας. Ο Κίτσου μπροστά, καλός είναι. Παίρνεις από τον Κίτσου. Αμυντικά, είναι εδώ, να προσεύχεσαι, ξέρω εγώ, σαν να είσαι στην εθνική οδό με πάγο. Μην πατήσει το φρένο. Επόμενη δεν κάτι... άσπρο να το λέω. Και κάτι δεύτερο. Πριν μου το έκλεισε και δεν πρόλαβα να σου ρωτήσω. Συγγνώμη, πες μου. Για σήμερα το μεσημέρι με τον κόκκινο. Τι έκανε. Του ένα μήνυμα για τον Γκίζα και δεν απάντησε. Τι. Για το μεταπτυχιακό που έλεγε ότι δεν διβάσκει στο Αριστοτέλειο, ενώ διβάσκει. Έχει και δικτατορικό στην χημική τεχνολογία. Ο κόκκινο έχει. Κοινωνικό συνεργάτη στο τμήμα χημία. Του είδα και το link που έκανε συνέντευξη. Ο κόκκινο έχει δικτακτορικό, ενώ ο Γκίζα έχει διδακτορικό. Πρώτον. Δεύτερον. Κάθε καλύτερος του κόκκινου τον ζηλεύει ο κόκκινος. Ο κόκκινος τον Γκίζα τον ζηλεύει. Το ζηλεύει τον Γκίζα, το λέω εγώ. Είναι δηλαδή, νιώθει μειονεκτικά για τον Γκίζα. Και ο κόκκινος έχει αυτό το χαρακτήρα. Άμα ο άλλος είναι ωραίο να υπάρχουν, ναι, και μορφωμένοι διαιτητές. Είναι ωραίο πράγμα, εντάξει, τι να κάνουμε. Έγινε, ευχαριστώ. Χαιρετίζω στην όμορφη Καστοριά, θέλω να δώσω. Ποια όμορφη? Και στην πατρίδα μου. Καστοριά. Α, Καστοριά βέβαια. Και κρύα. Απλά η Καστοριά έμεινε πίσω με τη Γούνα και έχει φτωχύνει, να πούμε. Πάνε τα μπέρκετ. Έχει γίνει, ναι, ο πιο φτωχός νομός της Δυτικής Μακεδονίας. Τι είναι αυτό το πράγμα. Η Δυτική Μακεδονία έχει προβλήματα τώρα τελευταία. Ναι, αν και πάνε. Η Κοζάνη εκεί με τη ΔΕΗ συνεχίζει και να είναι εύρωστη. Ναι, η Κοζάνη κρεβά καρτιέται, αλλά η Καστοριά δυστυχώς δεν είναι. Λέει ένας, ακροδεξιός. Όσο θα πας εσύ. Για χαρά. Λέει ένας ακροδεξιός, συναθλητής. Όσο θα πας εσύ με τον Μίρτσο για τάβλη, τόσο θα πάω και εγώ με τον κομμουνιστή διαδήλωση. Ψωμί παιδεία Παριζάκι. Ε, τι πλάκα, ρε. Ψωμί παιδεία Παριζάκι, ρε. Λοιπόν, γεια σου Αργιανέ από την Αθήνα. Ακόμα περιμένω τη Φρέντο, θα την περιμένω. Και μετά θάνατον. Ο κομμουνιστής λέει, ας μην μιλάει πολύ για Ναζί και κατακτητές το 39. Οι δικοί του οι Σοβιετικοί υπέγραψαν τους Ναζί το Γερμανοσοβιετικό Σύμφωνο. Μη επίθεση, σύμφωνο Μολότοφ λέει. Ρίμεντροπ. Ναι. Εντάξει, τώρα φτάσαμε βαθιά στην ιστορία. Μην το πάμε πιο βαθιά. Μην το πάμε. Καλημέρα! Καλημέρα. Καλημέρα. Κωστή, με αφορμή το παιδί που ήταν εκεί πέρα καλεσμένο, καταρχήν έκανε αυτό που είπε. Σηκώθηκα από το κρεβάτι και άρπαξα το τηλέφωνο. Ήταν το θέμα πια σχιάρικο που λες. Είναι δύσκολο αυτή την ώρα να τον κάνει τον άλλον. Ναι, αλλά ένταση έφυγε από ό,τι κατάλαβα. Έφυγε ένταση. Πέρασε η ώρα, έφυγε ένταση. Είναι, δυστυχώς δεν είναι εκεί πέρα για να με απαντήσει ο ίδιος. Ναι, ακούει αυτό.
επειδή και ο γιατρός είναι λίγο σε εκείνον τον χώρο. Αριστερή, για άλλο τόσο πολύ, είναι πιο. Λίγο να θέσω μερικά ερωτήματα. Καταρχήν, όταν μιλάμε για το 1940 και για το συλλογισμό και για τα υπόλοιπα. Η αριστερά ήταν ενιαία κάποτε, μετά λόγω χρημάτων και για τη μαρμίτα, ρε φίλε, μετά. Χωρίστηκε. Θέλω να απευθύνω μερικά ερωτήματα. Στο ριζοσπάστη έχω μπροστά μου δύο εικόνες, εξώφυλλο και πιστόφυλλο. Από μπροστά γράφει Λαϊκή Συμμαχία για τη Λαϊκή Εξουσία και πίσω γράφει διαφήμιση της Eurobank και το ίδιο με διαφήμιση της Alpha Bank. Δεν μπορεί κάποιος να είναι αντικαπιταλιστής και την ίδια στιγμή να βάζει, να διαφημίζει τράπεζες. Εμείς μπορεί να είμαστε, εγώ το λέω, Χρυσή Αυγή, αλλά να σου πω κάτι. Όταν να έχουμε και έναν αντίπαλο, ρε παιδί μου, ο οποίος ιδεολογικά να είναι εντάξει, να μην λέει και να κάνει κολοτούμπες. Επίσης, η αριστερή, η σημερινή τουλάχιστον. Φίλε, φίλε, να κάνω λίγο το συνήγορο του διαβόλου. Γιάννη, σου, καλημέρα, φίλε μου, καταρχάς. Ωραία, σε ευχαριστώ που μου κατάλαβες. Μία εφημερίδα, ένα ραδιόφωνο και μία τηλεόραση, αυτό για να το ξέρετε όλοι σας, δεν μπορεί να πει όχι σε μία διαφήμιση. Θα σου πω, με συγχωρείς Γιάννη, να σου πω κάτι. Έτσι, δηλαδή είναι αντιδιολογικό, θα του κάνει κατευθείαν, θα έχει προβλήματα. Δηλαδή μπορεί κάποιο, ξέρω στο 902 αριστερά στα FM, έτσι, να πάει κάποιος δεξιός υποψήφιος βουλευτής και να βάλει διαφήμιση. Απαγορεύεται να πει όχι. Να σου απαντήσω Γιάννη. Πες μου ό,τι θέλεις. Ναι. Δεν το γνωρίζω νομικά, θα σου απαντήσω όμως το εξής. Όταν τα παιδιά του Κουκουέ. Απαγορεύεται, Γιάννη. Δηλαδή, ναι, απαγορεύεται, απαγορεύεται. Δηλαδή, αν έρθει εδώ ο Μαρινάκης και πει. Θα κάνει διαφήμιση υποχρεωτικά. Μάλιστα. Δεν μπορεί να πει όχι ο Όμιλος. Δεν μπορεί να πει όχι. Όχι, δεν μπορεί να πει όχι. Εκτός αύριο ο δικηγόρος. Συγγνώμη, φίλε μου. Εκτός αύριο ο δικηγόρος, κάποιος δεν είμαι δικηγόρος, παιδιά. Εγώ ξέρω τι γίνεται βάσει νόμου. Τώρα από εκεί και πέρα, αύριο ένα παραθυράκι, ένα φίλε συνέχισε. Λοιπόν. Εγώ το λέω αυτό γιατί πολλές φορές στις πλατείες έχετε παρατηρήσει, ας πούμε, να περπατάνε τα παιδιά, ξέρω εγώ, του Κουκουέ, να μοιράζουν την εφημερίδα. Ποτέ όμως, μα ποτέ δεν θα δώσουν την εφημερίδα έτσι, πάρει για ενημέρωση, πρέπει να πληρώσει τον 1,5 ευρώ στον άλλονα. Εντάξει, στο, τα ίδια παιδιά δεν μπορούν να δώσουν το στόχο, παραδείγματος χάρη, χωρίς να πληρωθούν. Αυτό είναι ξεκάθαρο, όταν, έτσι. Όταν, ναι, όταν όμως μοιράζεται η εφημερίδα της Χρυσής Αυγής, ασφαλώς και δίνεται δωρεάν. Το πόσο αντικαπιταλιστής είναι ο καθένας και πόσο είναι του κεφαλαίου, φαίνεται και από αυτά τα μικροπράγματα. Όσον αφορά και τη διαφήμιση που είπες, πουθενά τόσα χρόνια που εκδίδεται η εφημερίδα της Χρυσής Αυγής, παραδείγματι, δεν υπάρχει ούτε μία διαφήμιση. Για να μην βγαίνουν μετά και να λένε παίρνουν λεφτά από εφοπλιστές και χιλιάδες χρηματοδοτήσεις που ακόμα δεν τις έχουν βρει. Ωραία, να πω και σε κάποιον φίλο, γιατί μου έχει πει ότι όλοι μιλάμε για τους ανθρώπους της Μαρβίν, αλλά δεν ξέρουμε πρώτον για τα παιδιά που, για τους ανθρώπους, για τον άνθρωπο που πέθανε, το Φίσα δηλαδή, αλλά κανένας δεν ξέρει για τους ανθρώπους της Μαρβίν ή κανένας δεν ξέρει τα παιδιά που σκοτωθήκαν, ας πούμε, έξω από την Χρυσή Αυγή. Πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι δεν ξέρουν τι ακριβώς συμβαίνει. Η Παρασκευή Ζούλια, λοιπόν, 35 χρονών, η Αγγελική Παπαθανασοπούλου, 32 χρονών και εγκυμονούσα, παρακαλώ. Και ο Επαμινόδα Τσακάλης, 36 χρονών, ήταν οι τρεις άνθρωποι που χάσαν την ζωή τους εκεί στα γεγονότα της Μαρβίν, που κάποιοι, οι οποίοι νομίζουν ότι είναι άνθρωποι, για μένα ότι δεν είναι ούτε ζώα, γιατί θα προσβάλλω τα ζώα, αν το πω, δεν αφήνανε την πυροσβεστική να πάει να σβήσει τη φωτιά και να σώσει τους ανθρώπους που ήταν στα μπαλκόνια, εντάξει. Πάμε τώρα στα το Ανταρσία. Βασικά, εγώ τους βάζω όλους στο ίδιο τσουβάλι, γιατί ξαναλέω, από το 40 και μετά ξεκίνησαν όλοι μια και μια εταιρεία και μετέπειτα σπάσαμε τα τέτοια τα τσανάκια μας. Στα Εξάρχεια, άμα μπείτε στο Υπουργείο Εσωτερικών, στο τελευταίο δημοψήφισμα, στο πρόσφατο τέλος πάντων δημοψήφισμα, στα Εξάρχεια έχει βγει πρώτο το ναι. Το πρώτο το ναι στο δημοψήφισμα. Έτσι κάνουν αγώνα τα παιδιά των Ταρσία και εκεί πέρα είναι τόσο αντικαπιταλιστές. Συγγνώμη, τα Εξάρχεια, τα Εξάρχεια είναι χώρος τα οποία δρούνε οι άνθρωποι οι οποίοι λένε ότι είναι στον αντιεξουσιαστικό χώρο. Δεν μένουν εκεί, δεν ψηφίζουν εκεί, μην το πάρεις εκεί έτσι. Μ' αρέσει να κάνω το συνήγορο του διαβόλου, ξέρεις, έτσι. Στο Κολωνάκι μένουν. Μπορεί να μένουν, ξέρω και εγώ, πουδήποτε. Μπορεί να μένουν στην Κλειφάδα. Κηφισιά τώρα εσύ αμέσως, παλιόπαιδο. Τα Εξάρχεια τοπογραφικά είναι το γνήσιο κέντρο της Αθήνας, να ξέρεις. Ναι, Εξάρχεια, εκεί δηλαδή, Πατήσια, Μπελόκηποι. Εξάρχεια, Κολωνάκι είναι. Επισόδια στο Πολυτεχνείο, λέει, κουκουλοφόροι επιτέθηκαν με μολότοφ κατά δημιουργών των ΜΑΤ. Γιατί εδώ δεν είχαμε την περασμένη εβδομάδα πάλι εκεί πέρα πάνω στο τουρκικό προξενείο. Ο οξύτης με ένα κλειδί ήταν, ρε φίλε. Σκάσε εμείς από τίποτε. Συνέχισε, φίλε, ναι. Δώστε μου λίγο δύο λεπτά γιατί ξέρω δεν θα. Ναι, για να πάμε και στους άλλους, φίλε, ναι. Βεβαίως. Λοιπόν,
επειδή μου είπες ότι αυτά τα παιδάκια δρούν εκεί πέρα, ασφαλώς και μπορούν να δρούν και όντως μένουν εκεί φυσικά, γλυφάδα με τα North Face, τα ρούχα και τα ακριβά, ασφαλώς. Αλλά και τα παιδιά της Χρυσής Αυγής που βγαίνει η Κανέλη και λέει στο Πέραμα και στο Κερατσίνι. Μπορεί εκείνα να είναι από άλλες περιοχές και να δρούνε στο Πέραμα και στο Κερατσίνι, αλλά εκεί που δρούνε βγήκε το όχι στο δημοψήφισμα. Ναι, φίλε, θα σου πω ένα πράγμα. Το ότι, συγγνώμη, εάν αυτή τη στιγμή η Χρυσή Αυγή είναι μόνο εκεί πέρα χαμηλά, στο 7, 6, 7, 8% πόσο είναι, και δεν με ενδιαφέρει, είναι γιατί υπάρχει μια άσχημη προϊστορία στην ηγεσία της. Και κάτι ακόμα. Εάν δεν υπήρχαν αυτοί οι οποίοι είναι ηγεσία αυτή τη στιγμή στη Χρυσή Αυγή, θα ήμουν και εγώ μαζί τους. Και το έχω πει από το 2011 αυτό το πράγμα. Γιατί εγώ ξεκαθαρίζω ότι είμαι εναντίον της Χρυσής Αυγής. Γιατί εγώ κουστάρω κόμμα το οποίο θα πηγαίνει και θα γλεντάει, θα διασκεδάζει και θα υποστηρίζει και θα τιμά την γέννηση και τα γενέθλια του Κολοκοτρώνη και του Καραϊσκάκη. Εντάξει. Αυτό. Συνέχισε. Κλείνοντας, ναι. Δύο πραγματάκια ακόμα. Κάποιος φίλος είπε ότι ανέλαβε την πολιτική ευθύνη. Πρόσφατα έγινε κάτι στο Λονδίνο, στη Γερμανία, δεν θυμάμαι. Έτσι, πάλι δολοφονία και όχι ο Τραμπ, δεν θυμάμαι πια πραγματικά. Τέλος πάντων, άλλο πολιτική ευθύνη, άλλο η ποινική ευθύνη. Η πολιτική ευθύνη, ξέρετε γιατί έχει να κάνει λόγο. Έχει να κάνει λόγο γιατί μέσα στα γραφεία εκείνο το διάστημα θεωρούταν μαγκιά να πάρει οποιοδήποτε ένα μπλουζάκι 15 ευρώ και να το φοράει και αυτόματα γινόταν άντρας. Και έτσι κάπως έδρασε ο κ. Ρουπακιάς. Τέλος πάντων, υπάρχουν τα βίντεο, τα οποία βέβαια μόνο στο δικαστήριο αυτά μπορεί να τα δει κάποιος. Εγώ θα πω το εξής μόνο, ότι υπάρχει βιντεάκι μέσα στο YouTube, στο οποίο τότε που γινόταν ως άλλος, κάνουν ερώτηση έναν συνάδελφο του τέτοιου, του Ρουπακιά, και του ρωτάνε πού άνοιγε αυτός ο άνθρωπος πολιτικά τον προηγούμενο καιρό και αν ήταν γραμμένος κάπου. Και αυτός απαντάει στο κουκουέ. Τι θέλω να πω, ασφαλώς και δεν φταίει το κουκουέ τώρα για αυτό που έγινε. Εγώ θέλω να πω ότι ασφαλώς όμως και δεν φταίει ένα ολόκληρο κόμμα. Δεν μπορεί να σφάξει αύριο ο Ρουπακιάς και να πούνε πανελλαδικός μπήκαν 72 άτομα. Φίλε, μην το ψάχνεις, γιατί υπάρχουν και άλλες συζητήσεις οι οποίες έχουν γίνει και άλλα τηλέφωνα τα οποία ο εισαγγελέας έχει πάρει και έχει κάνει την άρση του απορρίτου και βρήκε και άλλα πράγματα εκεί πέρα μέσα. Δεν μπήκανε τυχαία κάποιοι βουλευτές, αν όχι όλοι, το 80% στη φυλακή. Εάν δεν υπήρχε κάποιος καπνός, δεν θα υπήρχε φωτιά. Έληξε, πάμε. Φιλιά, να είσαι καλά. Έλα, φίλε. Γεια σας. Καλώς το. Ναι. Με μιλάτε. Εσάς μιλάμε, ναι. Παιδιά, εγώ δεν θα επεκταθώ σε πολιτικές συζητήσεις. Το μόνο που καταφέρνουμε είναι το δείγμα αξία και να διονύζονται στην εξουσία εναλλασσόμενοι τα ίδια και τα ίδια. Είναι και ο γιατρός, ο κτηνίατρος. Εδώ είμαστε, ναι. Α, μπράβο, θα ανοίξω αυτό να μπορέσει και στον ραπ. Λοιπόν, μιλάμε γιατρέ, είχες πει κάποτε, τα ζώα δεν έχουν λογική. Έχουν συνέστημα και λογική, αυτό το έχεις πει. Ναι, ναι, δεν έχουν λογική. Λάθος, δεν γιατρέ, λάθος. Γιατί λάθος. Έχω σκυλάκι και ο ραπ έχει σκυλάκι. Ας πω μια ιστορία. Δεν αποδεικνύεται αυτό επιστημονικά, δεν υπάρχει. Εγώ με το σκυλάκι μου μιλάω. Δηλαδή η έννοια της λογικής, δηλαδή της επεξεργασίας του συναισθήματος, αυτό που λέμε του περιβάλλοντος. Το σκυλάκι μου έχει τη λαμογιά ενός ανθρώπου. Κοίταξε, το συνέστημα είναι αντίδραση σε ένα περιβαλλοντικό ερέθισμα. Του να δώσει ποιοτικά χαρακτηριστικά στο συνέστημα, δηλαδή να δώσει λογική, αυτό δεν μπορεί να το κάνει κανένας άλλος ζωντανός οργανισμός με εξαίρεση τον άνθρωπο. Εγώ είμαι αντίθετος σε αυτά που λες, φίλε. Μπορεί αυτό. Γιατί το σκυλάκι μου έχει λιγότερο λογική από τον κόκκινο, ρε φίλε. Όχι, με συγχωρείς. Είμαι εναντίον. Δηλαδή, όταν εγώ φτάνω σε μια απόσταση 100 μέτρα από το σπίτι και αυτό το ζωντανό, τα δύο σκυλιά τα οποία έχω σε Καλλιδική, έχουν σηκωθεί και αρχίζουν και γριλίζουν για να με υποδεχτούν. Εντάξει. Όταν πηγαίνω και τους λέω ελάτε εδώ και έρχονται κατευθείαν εδώ χωρίς να τους δίνω διαταγή, για μένα έχουν μυαλό. Όταν κάνουν μια βλακεία, σπάσουν κάτι και έρχονται και κατεβάζουν το κεφάλι και κάθονται και ακουμπάνε το πόδι μου, το παπούτσι μου και ακουμπάνε το κεφάλι και γριλίζουν, για να το πω. Δυστυχώς θα πω κάτι. Πες μου. Εμείς σαν άνθρωποι αντιλαμβανόμαστε πώς βλέπουμε, πώς ακούμε, πώς αισθανόμαστε. Όχι, λογική πρέπει να έχουν τα ζώα. Με συγχωρείς, μπαίνω σε δικά σου. Συμφωνώ με το χιλιτήριο. Μπαίνω σε δικά σου μονοπάτια, σε δικά σου λιβάδια
αλλά η λογική πρέπει να έχουν τα ζώα. Γιατρέ μου είμαι αντίθετο σε αυτό που λες. Υπάρχει τεράστια επιστήμη. Μισό λεπτό να ακούσουμε τον κύριο. Να ακούσουμε τον κύριο λίγο. Να ακούσουμε τον κύριο, σας παρακαλώ, παιδιά, να ακούσουμε τον κύριο. Το θέμα ξεκίνησε όταν ο γιατρός είπε: έχουν συναίσθημα, και σας θυμίζω ότι παλιότερα λέγανε τα ζώα δεν έχουν ούτε καν συναισθήματα, λέγανε ένστικτα. Τώρα γύρισε και κατάλαβε ότι έχουν συναισθήματα και λένε αίσθημα. Λένε του συναισθήματο, παιδί μου, ότι υπάρχει μια αντίδραση, λοιπόν, παιδί μου, σε ένα περιβαλλοντικό ρέθισμα. Αλλά αυτό δεν πολύ γρήγορα. Συνεχίζω γρήγορα. Και λέω, είχε πει μάλιστα ακριβώ λέξη ότι έχουν συνθετική σκέψη. Άκου λοιπόν μια σκηνή, βγάζω το σκυλί μου έξω, ένα κρασελάκι είναι, μαζί με ένα φίλο ο οποίο είδαμε πολύ μεγαλύτερο σκυλί και είναι πολύ φίλοι, και μάλιστα αυτό το μεγάλο τον προστατεύει το δικό μου, το δικό μου το τσογλάνι, του ρίχνω πιλικουδιέ, στρώνε και τα δύο κτλ. Ρίχνω λικουδιά κάτω, ο δικό μου δεν τη γούσταρε. Εντάξει, ο άλλο πολύ φίλο, προστατεύει συνέχεια. Πάει το καημένο το άλλο το φάει, αφού ο δικό μου δεν το φάγε. Και ξέρετε και το δικό μου τσογλάνι. Πήγε με το πόδι του. Και αυτό βρόχνε στον κρεμό για να μην το φάει ούτε άλλο. Αυτό πέστε μου, είναι συνθετική σκέψη ή δεν είναι. Ερώτηση. Ερώτηση. Ναι. Ποιο από τα δύο σκυλιά είναι θηλυκό? Για τα δύο ήταν αρσενικά, το δικό μου το τσογλάνι απλώς. Μπράβο ρε φίλε, μπράβο, μπράβο φίλε, μπράβο. Καλό θα είναι να μην δίνουμε ανθρώπινες διαστάσεις στις συμπεριφορές των ζώων. Αν εντάξει, δεν είναι ανθρώπινες διαστάσεις, αλλά δεν μπορεί να μην έχουν λογική καθόλου τα σκυλιά. Καλό θα είναι να βλέπουμε την πραγματικότητα, γιατρέ, όπως είναι, και να βλέπουμε εικόνες και να τις μεταφράζουμε. Δεν δίνουμε ανθρώπινες διαστάσεις, αυτό είναι δική σου εκδοχή, έτσι όπως το λέω, έτσι ακριβώς έγινε. Όχι, δεν υπάρχουν, άκουσε με, υπάρχει μια διαγνωστική τεχνική που λέγεται λειτουργική. Επιστημονικά μιλάω, γιατρός, τώρα. Μαγνητική τομογραφία. Έχουν αποτυπωθεί κάποια πράγματα στα ζώα. Δεν λειτουργούν με τα ίδια ποιοτικά χαρακτηριστικά στα περιβαλλοντικά ρυθμίσματα. Δεν τα επεξεργάζονται. Σας παρακαλώ, μην είναι επιστημονικά αυθαιρετή. Όχι, όχι. Επιστημονικά μιλάει ο γιατρός αυτό. Μιλάω καθαρά επιστημονικά αυτή τη στιγμή. Μιλάμε για μια. Η λογική, φίλε μου, καλέ, είναι μια σύνδετη εγκεφαλική λειτουργία. Ρε γιατρέ, στο Θεό μου πιστεύεις. Ένα λεπτό, ρε παιδιά. Δεν μπορώ τώρα το. Ο σκύλος μου όταν κάνει μια βλακεία. Ο σκύλος μου όταν κάνει μια βλακεία. Άκου τώρα. Ο σκύλος μου όταν κάνει μια βλακεία. Και καταλαβαίνω ότι την έχει κάνει, κρύβεται κάτω από το κρεβάτι. Κρύβεται. Λέει την έκανα. Λοιπόν. Φίλε μου, κλείσε να μηχρώνεσαι. Κλείσε να μηχρώνεσαι. Ο κόκκινος θύμωσε ένας μαζί του φίλος μας. Του λέω, θύμωσε ρε αυτός μαζί σου. Έχει γίνει τίποτα. Ένα μήνα τώρα δεν κατάλαβε ο κόκκινος γιατί ο άλλος θύμωσε μαζί του. Ο σκύλος έχει πιο πολύ μυαλό ή ο κόκκινος. Φίλε, θα σου πω ένα πράγμα και το λέω και στον, και στον γιατρό. Και το λέω και στον γιατρό. Παρεξηγήθηκε. Έχω το σαπλανίνα στον αρκουδόλικο, λοιπόν, στην Καλκιδική. Αρκουδόλικος. Αρκουδόλικος, ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, ξέρει. Αυτό ξέρει το τη ράτσα ο γιατρός. Μακάρι τα σκυλιά να είχαν λογική, θα ήταν πάρα πολύ καλή. Κοίταξε να δεις ένα πράγμα. Μπαίνω μέσα ανήμερα του Πάσχα. Και έχω βρει όλες τις ζαρτινιέρες μου τα χώματα και τα λουλούδια πεταμένα έξω. Και φωνάζω το θηλυκό, γιατί είναι θηλυκό το σαπλανίνας. Τζούντι, πού είσαι? Έχει βγάλει μόνο το κεφάλι και τα πόδια τα μπροστινά τα έχει πίσω. Τζούντι, έλα εδώ. Όχι. Τραβούσα από το λουρί και τα πόδια τα είχε πίσω. Γιατί τα πόδια μέχρι τη μέση ήταν καφέ από το καστανόχωμα που είχαν οι ζαρτινιέρες μέσα. Αυτό μη μου πεις ότι δεν είναι λογική τώρα. Πού είχε καταλάβει το σκυλί ότι έχει αλλάξει το χρώμα από το τέτοιο του? Μια ερώτηση τώρα, πες μου. Θα σου πω κάτι πολύ απλό που αφορά. Απλό, ναι, πες μου. Αν τα ζώα είχαν λογική, ναι, στις κλινικές εξετάσεις δεν θα φορούσαν φήμωτρα. Στο λέω έτσι πολύ απλά. Εντάξει. Είναι απρόβλεπτη η αντίδραση του σε οποιοδήποτε. Ωραία. Να στείλουμε την καλημέρα μας. Να στείλουμε την καλημέρα μας στον 112 που έκανε τζάμπα ξενύχτη. Περιμέναμε να ακούσουμε μπάλα. Καλά, ρε φίλε, Γκουαρδιόλα και τα λοιπά. Πάω Ολυμπιακό. Σιγά, χαλάρωσε λιγάκι. Ακούσαμε, λέει, τους Ανταρσίες και τους Ιχολύπτες σε παραλυρήματα. Κράτα το στυλ σου, ρε φίλε. Λοιπόν, φιλαράκι, εγώ αναγκάστηκα πήρα μικρόφωνο για να σταματήσω τα παραλυρήματα τα δικά σου. Εντάξει. Λοιπόν, έχουμε, αυτά. Μία τελευταία. Πάμε στο τελευταίο κύριο. Να ακούσουμε. Ναι. Πράγμα και φίλοι. Όχι, ναι, καλημέρα. Καλημέρα, φίλε, ναι. Καλημέρα. Με αφορμή το περιστατικό για τους πρόσφυγες, γιατί υπόθηκαν κάποια πράγματα και επειδή έχω εμπειρία πάνω στο αντικείμενο. Τι εμπειρία έχεις δηλαδή? Έχω, ας πούμε, συναστραφεί πολύ. Τι, τους κουβάλαγες να πούμε λαθρέα? Σταμάτα. Νόμιμα τους κουβάλαγα. Νόμιμα. Νόμιμα. Ναι. Κοιτάξτε, καταρχάς αυτοί οι άνθρωποι δεν ήρθαν για να μείνουν εδώ, έτσι. Αυτό μας υποτιμάει λίγο, δεν το λέμε πολύ.
Δηλαδή δεν λέμε πολύ. Ο Κυλιτίδης το είπε. Ότι... Όποιον και να μιλήσει από αυτού θα σου πούνε ότι εμεί θέλουμε αυτού. Δεν υπάρχουν δουλειέ, τι να μείνουν εδώ πέρα. Σωστό. Έτσι, αυτοί που θέλουν να μείνουν εδώ είναι οι Ευρωπαίοι. Γιατί προφανώ δεν μπορούν να του πάρουν όλου. Ωραία. Το πρόβλημα ξεκίνησε από την Τουρκία. Γιατί του διοχετεύαν προ τα εδώ φυσικά, γιατί δεν θέλαν και εκεί να του κρατήσουν. Και ένα μεγάλο πρόβλημα ήταν ότι δεν μπορεί να φυλάξει τα σύνορά σου. Αλλά ακόμα και να μπορεί να τα φυλάξει τα σύνορά σου, είναι τέτοιε οι συνθήκε. Που εφόσον είναι πρόσφυγες ή έστω δηλώνουν πρόσφυγες στην αρχή, μέχρι να αποδειχθεί ότι είναι κάποιοι από αυτούς δεν είναι πρόσφυγες, αλλά μέχρι να αποδειχθεί ότι είναι αναγκαστικά πρέπει να τους πάρεις. Οπότε είναι μια δύσκολη κατάσταση και οποιαδήποτε κυβέρνηση θα είχε πρόβλημα να την διαχειριστεί. Ειδικά σε μια χώρα η οποία οικονομικά είναι σε άκρη. Εμείς δεν κατηγορούμε κάποια κυβέρνηση. Εμείς λέμε όποιος και να ήταν, πάλι το ίδιο θα γινόταν. Ναι. Αυτό που μπορείς να κάνεις όμως είναι να προσπαθήσεις να ελέγξεις την κατάσταση εσωτερικά. Διοχετεύοντας τα χρήματα που παίρνεις από το εξωτερικό και όσο μπορείς καλύτερα να γίνουν τα πράγματα. Τα όχι χρήματα όμως πού πάνε, εδώ ο Χιλτίδης άναψε φωτιά να πούμε. Ρώτησε. Αυτό δεν το ξέρω. Ναι. Αυτό είναι σημαντικό κομμάτι στο ρεπορτάζ, ας πούμε. Στη συναναστροφή που έχω κάνει πάντως εγώ με αυτούς τους ανθρώπους, έχω δει ότι ούτε θρησκόληπτοι φανατικά είναι. Σίγουρα κάποιοι από αυτούς πρέπει να σίγουρα θα είναι καλής ποιότητας όπως και όλοι οι Έλληνες δεν είναι καλοί. Εγώ με αυτούς που έχω συναστραφεί και ήταν πάρα πολλοί. Και ευγενικοί ήταν και ευγνωμοσύνη δείχνανε και φυσικά δεν είχαν πρόβλημα αυτά που ακούγονται ότι τα ασθενοφόρα που είχαν σταυρό πάνω και δεν θέλαν και τα λοιπά. Αυτά είναι όλα ψέματα, να ξέρετε, δεν ισχύουν αυτά. Ούτε ότι δεν τρώγανε φαγητό που τους δίναν και θέλαν δικό τους κτλ. Αυτά είναι χαζά. Το ότι πιστεύουν στο δικό τους το αισθητική τους θρησκεία εννοείται, αλλά ποτέ δεν μας δημιουργήσανε πρόβλημα. Δηλαδή πάντα καταλαβαίναν, ακόμα και όταν είχαμε πρόβλημα στη συνεννόηση λόγω. Ξέρεις ποιο είναι το χειρότερο, το τραγικότερο απ' όλα? Ότι αυτοί δεν θέλουν, ούτε αυτοί θέλουν εμάς, ούτε εμείς θέλουμε αυτούς. Και αναγκαστικά συμβιώνουμε, γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Σαφώς. Και κάποια στιγμή αυτό θα σκάσει. Και ένα ωραίο μήνυμα έρχεται εδώ. Εκεί πέρα που είναι. Έτσι, θα σκάσει κάτι. Εδώ έχει ένα ωραίο μήνυμα. Ναι. Πάντως το χέρι στη φωτιά δεν το βάζω. Ότι τον Φίσα τον καθάρισαν χρυσαυγίτες. Τους χρυσαυγίτες να τους έφεγαν αριστεροί και ότι τη Μαρφήν την έκαψαν αντιεξουσιαστές. Στην Ελλάδα, αυτό είναι το τελευταίο το ωραίο, πάντα πρέπει να υπάρχει αποσταθεροποίηση. Μόνο στην Ελλάδα. Θεωρητικά. Θέλει να πει ότι αυτό το έχω δει εγώ το έργο κάπου. 3-4 έργα τα έχω δει περί αποσταθεροποίησης. Αλλά και ότι... εμείς δεν υιοθετούμε. Ναι. Κοίταξε τι θεωρία συνωμοσία. Όχι, εγώ θεωρώ. Τη συνωμοσία. Τη υιοθετεί, ε. Ναι, είμαι. Έχω συνωμοσιολόγος. Έχω ζήσει λίγο τέτοια φάση. Δηλαδή δεν μπορεί, ας πούμε, σε αυτό του ΠΑΟΚ, διαδήλωση του ΠΑΟΚ στην έκθεση να πέφτει το ξύλο της Αλεπούς δεξιά-αριστερά, να υπάρχει μια ταραχή, να με γνωρίζουν εμένα τέσσερις από αυτούς που δημιουργούν την ταραχή και να μου λένε φύγε από αυτό το δρόμο, αυτό που λέει να γλιτώσεις, γιατί ρε φίλε λέω τι και τα λοιπά, λέει ασφαλίτης. Καλό βράδυ, για χαρά. Καλή θα και να χαιρετήσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι εργάζονται τέτοιες δύσκολες ώρες. Ό,τι και να κάνουν, είναι δύσκολο να εργάζεται νύχτα. Μια χαρά είναι. Ησυχία έχει τη νύχτα, δεν σε ενοχλούν πολύ. Κυρίως αυτοί που δουλεύουν νύχτα το κάνουν για σκοπούς φύλαξης και δεν είναι ό,τι καλύτερο. Ναι. Όπου και να φυλάς, είναι δύσκολο. Η μοναξιά στο ενεργασιακό χώρο για πολλούς είναι σημαντική. Εγώ θα ήθελα ένα χρόνο να πάω να δουλέψω, ας πούμε, κάπου, να μην βλέπω κανένα κτλ. Δεν ξέρω αν θα αντέξω τόσο πολύ, αλλά. Η νύχτα ναι, είναι δύσκολη πολύ. Η νύχτα είναι δύσκολη, αλλά έχει και τη γοητεία της. Έχει τη γοητεία, αλλά αλλάζει πολύ ο βιορύθμος και σε γερνάει γρήγορα η δουλειά της νύχτας. Λες, λέει, τις σακούλες που έκανα στα μάτια αυτές. Όλα αυτά, ναι, σε επιβαρύνουν πάρα πολύ. Πάμε να κοιμηθούμε τώρα. Βέβαια. Καλό βράδυ, ναι.